Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης. Ξεκινάμε με το χαιρετισμό του Περιφερειάρχη Αττικής, κυρίου Γιώργου Πατούλη. Εδώ και 20 περίπου χρόνια, το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης αποτελεί ένα από τα πιο ζωντανά και δραστήρια πολιτιστικά κύτταρα της Αττικής, που προβάλλει με τον καλύτερο τρόπο τον διαχρονικό ελληνικό πολιτισμό σε όλο τον κόσμο, ενώ παράλληλα φέρνει σε επαφή το ελληνικό κοινό με ό,τι πιο αξιόλογο έχει να παρουσιάσει η διεθνής δημιουργία. Το καλλιτεχνικό και ερευνητικό πρόγραμμα Ατρεΐδες, μεγάλες αφηγήσεις, ανατροπές στην σκηνή, αποτελεί ένα εξαιρετικό καινοτόμο τρόπο για την επιστημονική και καλλιτεχνική προσέγγιση του αρχαίου δράματος, αλλά και για την διασύνδεσή του με τη λαϊκή παράδοση, τα σύγχρονα πολιτιστικά ρεύματα, τις παραστατικές τέχνες και τις νέες τεχνολογίες. Η Περιφέρεια Αττικής στηρίζει με χαρά αυτή την ωραία πρωτοβουλία, εντάσσοντάς την στο πλαίσιο του προγράμματος καθιέρωση και προβολή διεθνών θεσμών σύγχρονου πολιτισμού στην Αττική, το οποίο χρηματοδοτείται από το ΠΕΠ Αττικής, δηλαδή από το ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Αττικής. Μια στήριξη, θα έλεγα, αυτονόητη, καθώς μοιραζόμαστε κοινούς στόχους και αξίες με την ανάδειξη της Αττικής ως Μητρόπολης του πνεύματος και της τέχνης να αποτελεί βασική μας προτεραιότητα. Εξάλλου, για τη διοίκηση της Περιφέρειας, αλλά και για μένα προσωπικά, ο πολιτισμός είναι ένα απαραίτητο συστατικό του ευζήν, ένας βασικός πυλώνας της πολιτικής μας, ένα ουσιαστικό δημοκρατικό αγαθό, αλλά και μια σημαντική επένδυση που προσδίδει πρόσθετη αξία στο ήδη ισχυρό brand name της Αττικής. Εύχομαι από καρδιάς κάθε επιτυχία στις εργασίες του προγράμματος, που θα συνεισφέρει τα μέγιστα στη μελέτη του δράματος, αυτού του μοναδικού είδους που γεννήθηκε στην Αττική και καθόρισε σε μεγάλο βαθμό την πορεία του δυτικού πολιτισμού. Ο χαιρετισμός της Υπουργού Πολιτισμού και Αθλητισμού, κυρίας Λίνας Μενδώνη. Σημαντικοί δημιουργοί του θεάτρου από την Ελλάδα και την Τσεχία συναντιούνται στο webinar και το Διεθνές Φόρουμ που διοργανώνει το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, διερευνώντας την πρόσληψη των Ατριδών. Ο μύθος των Ατριδών αποτελεί μια διαρκή πηγή έμπνευσης για το θεατρικό κείμενο, τη θεατρική πράξη, τον κινηματογράφο, τον ποιητικό λόγο, από το αρχαίο δράμα μέχρι τα σύγχρονα θεατρικά έργα και την ποίηση. Περιλαμβάνει αναφορές στα βασικά ουσιαστικά στοιχεία του δράματος, την ύβρι, την έμεση, την κάθαρση, καθώς και τη σχέση τους με την εξουσία. Είναι ο μύθος που εδώ και αιώνες, χωρίς ποτέ να έχει ξεπεραστεί, συνοψίζει τις έννοιες του δράματος. Το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, στο πλαίσιο του θεσμού Αρχαίο Δράμα, Διαεπιστημονικές και Διακαλλιτεχνικές Προσεγγίσεις, από το 2012 πραγματοποιεί ένα πολύ ουσιαστικό και επιτυχημένο ερευνητικό πρόγραμμα σε συνεργασία με διεθνή πανεπιστήμια, οργανισμούς και αναγνωρισμένους δημιουργούς. Το Διεθνές Δίκτυο Επικοινωνίας και Διαλόγου που έχει δημιουργηθεί αποτελεί έναν χώρο έρευνας και καινοτομίας απαραίτητο ώστε διαχρονικοί μύθοι του αρχαίου δράματος να συνεχίσουν να αποτελούν έμπνευση για νέες αναγνώσεις, νέες ερμηνείες με μια διαφορετική σύγχρονη οπτική. Οι συνθήκες που έχει επιβάλει σε όλους μας η πανδημία επιβάλλουν τη διοργάνωση του webinar και του φόρουμ σε υβριδική μορφή με αποστάσεις. Ο χώρος του θεάτρου απαιτεί τη φυσική επαφή, το βλέμμα, το άγγιγμα, την ανάσα. Έχω τη βεβαιότητα ότι ενδιαφέρουσες απόψεις που θα ακουστούν, καθώς και η πλούσια εμπειρία των συμμετεχόντων, θα μειώσουν αυτή την απόσταση και θα παράξουν ένα διάλογο με εξαιρετικά ενδιαφέροντα αποτελέσματα. Θέλω να ευχαριστήσω το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης για το σημαντικό έργο του γύρω από την έρευνα του αρχαίου δράματος, ένα έργο που πραγματοποιείται για πολλά χρόνια, με συνέπεια και με το ήθος που χρειάζεται η θεατρική πράξη. Εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες της συνάντησης και σύμφωνα με τον τίτλο της δράσης, οι μεγάλες αφηγήσεις να φέρουν ανατροπές στη σκηνή. Συνεχίζουμε με το χαιρετισμό της Γενικής Γραμματέως Σύγχρονου Πολιτισμού, κυρίας Ελένης Δουντουλάκη.
Το αρχαίο δράμα αποτελεί αναμφισβήτητα κορυφαίο είδος θεάτρου και μία από τις σημαντικότερες συνεισφορές της Ελλάδας στο παγκόσμιο πολιτισμό. Έτσι εξακολουθεί αιώνες μετά την εμφάνισή του να αποτελεί σε ελληνικό και διεθνές επίπεδο αστήρευτη πηγή έμπνευσης για καλλιτέχνες και δημιουργούς, σημείο αναφοράς για ακαδημαϊκούς και ερευνητές και φυσικά πόλο έλξης για το ευρύ κοινό. Σε ένα τέτοιο πλαίσιο, το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, σε συνεργασία με το Εργαστήριο Αρχαίου Δράματος και Θεατρολογικής Έρευνας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Έρευνας και Τεκμηρίωσης Παραστάσεων Αρχαίου Ελληνικού Δράματος ARCNET και το Τσέχικο Κέντρο Αθήνας, πραγματοποιεί το Διεθνές Φόρουμ με τίτλο «Ατρίδες, The Greek and Czech Society Turned Upside Down on Stage», διερευνώντας την πρόσληψη των Ατριδών. Ευχόμαστε καλή επιτυχία στη διοργάνωση και αναμένουμε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον την πολιτιστική αυτή συνομιλία, η οποία φέρνει στο επίκεντρο τη σχέση της Ύβρεως με την εξουσία και διερευνά τις διαφορετικές παραστασιολογικές προσεγγίσεις της Ορέστιας στη σύγχρονη εποχή. Είναι σημαντικό ότι τέτοιες δράσεις ενθαρρύνουν την έρευνα και εμπλουτίζουν τον τομέα της πρόσληψης του αρχαίου δράματος σήμερα, ενώ ταυτόχρονα προάγουν τη σύγχρονη καλλιτεχνική δημιουργία, συνδέοντας τη θεωρητική προσέγγιση με τη σκηνική πράξη. Παράλληλα, προωθούν το διεθνή πολιτιστικό διάλογο και τις επιστημονικές ανταλλαγές και συμβάλλουν στην περαιτέρω ανάδειξη της αρχαίας ελληνικής γραμματείας, ενός κορυφαίου πνευματικού αγαθού που συνδιαμόρφωσε τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Ακολουθεί ο χαιρετισμός της καλλιτεχνικής διευθύντριας και υπεύθυνης διεθνών σχέσεων του Ιδρύματος Μιχάλης Κακογιάννης, κυρίας Αλεξάνδρας Γεωργοπούλου. Ladies and gentlemen, good evening and welcome. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Ιδρύματος Μιχάλης Κακογιάννης, σας καλωσορίζω στη συνέχεια του υβριδικού διαδικτυακού σεμιναρίου και φόρουμ με τίτλο «Ατρίδες, μεγάλες αφηγήσεις, ανατροπές στη σκηνή, διερευνώντας την πρόσληψη των Ατριδών» του θεσμού Αρχαίο Δράμα, Διεπιστημονικές και Διακαλλιτεχνικές Προσεγγίσεις. Η δράση εντάσσεται στην πράξη καθιέρωση, προβολή διεθνών θεσμών σύγχρονου πολιτισμού στην Αστική του ΕΣΠΑ 2014-2020 με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υλοποιείται στη συνεργασία με το Εργαστήριο Αρχαίου Δράματος και Θεατρολογικής Έρευνας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, στο πλαίσιο των δραστηριοτήτων του οποίου εντάσσεται το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Έρευνας και Τεκμηρίωσης Παραστάσεων Αρχαίου Ελληνικού Δράματος ARCNET και το Τσέχικο Κέντρο Αθήνας. Φέτος, συνεργαζόμενη χώρα είναι η Τσεχία και ο θεματικός άξονας αφορά στις ανθρωπιστικές επιστήμες, το αρχαίο δράμα και η λαϊκή κουλτούρα. Στο σεμινάριο, ερευνητές και νέοι καταξιωμένοι δημιουργοί θα διερευνήσουν ζητήματα παραστασιογραφίας, πρόσληψης και δραματουργικής προσέγγισης σύγχρονων παραστάσεων της Ορέστιας. Οι συντελεστές του τσέχικου City Theatres in Prague θα εστιάσουν στην ύβρη, την έμεση και την κάθαρση, συνδυάζοντάς τες και με την τραγική μοίρα ενός άλλου εμβληματικού τραγικού ήρωα, όπως ο Ηρακλής. Με αυτή τη συγκριτική μελέτη ως έναυσμα θα διερευνηθεί σε ευρύτερο φάσμα το θέμα της ύβρεως και η αδιάρρηκτη σχέση της με την εξουσία. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά όλους τους συμμετέχοντες ομιλητές, αλλά και όλους όσους συμμετέχουν ως ακροατές για την τιμή και ευχόμαστε μέσα από αυτή τη δράση να οδηγηθούμε όλοι σε πλούσια και επικοδομητικά συμπεράσματα. Καλή συνέχεια. Αυτή τη στιγμή θα παρακαλούσα την κυρία Γογό Βαρζελιώτη, επίκουρη καθηγήτρια του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Αθηνών, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Ευχαριστώ. Καλημέρα και από μένα. Αυτή την ηλιόλουστη Πέμπτη στην Αθήνα. Σας καλωσορίζω και εγώ εκ μέρους του Εργαστηρίου Αρχαίου Δράματος και Θεατρολογικής Έρευνας του Πανεπιστημίου Αθηνών και του Ευρωπαϊκού Δικτύου Έρευνας και Τεκμηρίωσης Παραστάσεων Αρχαίου Δράματος, του ARCNET. Είναι μεγάλη χαρά μου που παρά τις αντιξοότητες της εποχής συνεχίζουμε το σεμινάριο που ξεκινήσαμε στα τέλη του Νοέμβρη σε ένα διπλό σταυροδρόμι διεπιστημονικού και διαπολιτισμικού διαλόγου ανάμεσα στην ακαδημαϊκή κοινότητα και τους δημιουργούς του θεάτρου. Ένας από τους βασικούς στόχους του εργαστηρίου μας είναι η σύνδεση της θεωρητικής προσέγγισης του αρχαίου δράματος με τη μελέτη των παραστάσεών του. Στο επίκεντρο των ενδιαφερόντων του είναι η αλληλεπίδραση θεωρίας και πράξης, βασικό ζητούμενο άλλωστε και του ARCNET, το οποίο διατηρεί σταθερή παρουσία εδώ και 25 χρόνια στην Ελλάδα και το εξωτερικό.
Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν και χάρη στην εξαίρετη συνεργασία με το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης, το οποίο ευχαριστώ και τώρα από εδώ για την πρόσκληση, αλλά και τη συμβολή του Κέντρου Τσεχικών Σπουδών της Αθήνας, είχαμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε ήδη από τον πρώτο κύκλο συναντήσεων παρεμβάσεις σπουδαίων ακαδημαϊκών και σημαντικών καλλιτεχνών πάνω σε ζητήματα πρόσληψης και ερμηνείας του αρχαίου δράματος, εστιάζοντας τα έργα που σχετίζονται με το κύκλο των Ατριδών και ειδικότερα της Ορέστιας. Στις επόμενες μέρες, από σήμερα μέχρι και την Κυριακή, θα έχουμε τη χαρά να παρακολουθήσουμε καταξιωμένους συναδέλφους από πανεπιστήμια της χώρας μας και του εξωτερικού, αλλά και τις εισηγήσεις νεότερων ερευνητών, νέων συναδέλφων, που θα μας δώσουν μια φρέσκια οπτική, τη δική τους ματιά, με τις πρωτότυπες εργασίες τους. Εξίσου ενδιαφέρον προβλέπεται και το φόρουμ, στο οποίο σε στρογγυλές τράπεζες, δημιουργοί και συντελεστές παραστάσεων κειμένων του κύκλου των Ατριδών θα συνομιλήσουν για την εμπειρία της αναμέτρησής τους με αυτά τα έργα. Με ιδιαίτερη ανυπομονησία περιμένουμε να παρακολουθήσουμε τις παρουσιάσεις των Τσέχων συναδέλφων και καλλιτεχνών που θα μας κάνουν την τιμή να μας μεταφέρουν τις δικές τους σκέψεις πάνω στα οικουμενικά ζητήματα που θέτουν τα κείμενα αυτά, αλλά και αναφορικά με τη σκηνική τους παρουσία στη χώρα τους. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μια ξεχωριστή αναφορά στη συνεδρία που θα αφιερωθεί σε ένα από τα ιδρυτικά μέλη του Ευρωπαϊκού Δικτύου Έρευνας και Τεκμηρίωσης Παραστάσεων Αρχαίου Ελληνικού Δράματος, την Εύα Στυλίκοβα, που υπηρέτησε επί σειρά ετών την έρευνα για το αρχαίο δράμα σε πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα της Τσεχίας και όχι μόνο. Πολύ αγαπημένη συνάδελφο, φίλη, δασκάλα πολλών από εμάς, την οποία χάσαμε πριν από περίπου 3 χρόνια και μας λείπει πολύ. Θα ήταν σίγουρα πολύ μεγάλη η χαρά της, πολύ μεγάλη χαρά της για αυτήν την ελληνοτσεχική συνάντηση, για τη συνάντηση φίλων και συναδέλφων, αλλά ακόμα περισσότερο για τη συμμετοχή των νέων ερευνητών και καλλιτεχνών που θα φωτίσουν σύγχρονα ζητήματα μέσα από τους δικούς τους προβληματισμούς. Η Εύα αγαπούσε πολύ τους νέους. Είπα πολλά, όμως, και έχουμε να ακούσουμε πολύ πιο ενδιαφέροντα κατά τη διάρκεια της σημερινής μας συνάντησης. Γι' αυτό και κλείνω εδώ με τις πιο θερμές ευχαριστίες μου προς την καθεμία και τον καθένα συνεργάτη, συνοδοιπόρο στη διοργάνωση αυτού του webinar και ευχές για καλή μας επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία μας. So, shall I begin? Shall we begin? Good afternoon. Welcome to the first session of yet another webinar organized by the Network for the Research and Documentation of Ancient Drama. This session features 3 very interesting speakers: the director of the network, Professor Platon Mavromoustakos, Professor Dmitry Tribochkin from Russia, and playwright and director Tomasz Luzhny. Was that correct? Tomasz Luzhny? Luzhny from the Czech Republic. Platon's life and works are famous, so I don't need to introduce him to you. So in order to save time, I rush to give him the floor for this first of this session's lectures. His title is Ancient Drama on Stage, Landmarks in European Performance History. You have the floor, Platon. Thank you, Lenny. Thank you very much for being there. Thank you all for being there, actually, and thanks to the Cacoyannis Foundation for putting us to work in this wonderful project. I will try to make this introductory speak in order to share with you some ideas on the performance of ancient drama that are shaped through the activities of the European Network of Research and Documentation of Performance of Ancient Drama that has been active all these 25 years. So I will put on now my PowerPoint. Here. Okay, and I will start speaking. Is it okay? Is it clear? Do you see it? Okay, thank you. So, dear friend, I would say that my approach to the performance of ancient drama is based on a few assumptions
initial assumptions that I will share with you. Perhaps at the basis of my concern is the realization that the performance of ancient Greek drama captures the transformation of the theatre more clearly than other areas of drama. The liminal character of the plays and the complex issues of dealing with problems on stage, such as the question of the chorus, the image of the stage space, which is a decisive part of correct staging, are a challenge for many of the theatre creators. The stage reading of the text of ancient Greek literature tempts many of the most eminent directors to resort to academic knowledge to support their views with scientific arguments, if such a thing is possible. In almost every performance since the beginning of the 20th, from the earliest to almost to the end of the 20th century, draw on the antiquarianism and philological knowledge of their time to resolve the stage issues raised by the texts. If one deals with a form of the liminal character of the text, the stage space takes a special position. Performance of ancient dramas cross the limits of the traditional forms of theatrical space. When they are performed on an Italian proscenium stage, they react to the limits imposed by the space. They attempt to ascend them, to transcend them, and whenever they're placed in the space of ancient Greek theaters, Roman amphitheaters, audience, etc., they oscillate between affirmation and ignorance of the limits of these spaces. Ultimately, it could be said here that precisely because of the double liminality, ancient drama performances are also extremely interesting indicators of developments in the history of staging, and in this sense, may emerge as a privileged field for understanding the history of modern theatre. The appearance of the stage in productions of the ancients is therefore shaped by archaeological knowledge and the scenography of the stage construction of landscapes and buildings that derive all their characteristics from an idealized image of the glorious past. The theatre sometimes is rearranged to acquire the characteristics of the ancient Greek theatre. The stage represents most often a monument of the same past. This double reconstruction of the past and the stage defines the term of reception of the dramatic space. We are the stewards of the heritage of the ancients. The performance requires the glamour of the rebirth of tragedy, but for us, adopting a Western way to looking to the past, it is the rebirth of our own glorious history, which we are now seeing again on stage. Performance at the dawn of the 20th century moved in the direction of what we should call monumentality, which presupposes the logic of the Renaissance of tragedy. The Camus performance of Orestia was performed with Stanford music, with the original text in 1885. Very quickly, another Orestia was performed in Berlin, with translation by Ulrich Wilamowitsch and directed by Hans Oberländer. And another one, combining elements of the two above, was performed in Vienna, directed by Paul Schlenker. In this context, the newly founded Royal Theatre of Greece performed Orestia. This decision was a confirmation of the ideological obsession of the Greek, of the official historical model that presents the modern Greeks as sole inheritors of the ancient past. Thomas Econom's stage direction of the Orestia, however, has not been remembered for its stage excellence. Also, the performance was judged to be unprecedentedly perfect, rich, and particularly high in stage decoration. It made history mainly because of the turmoil caused by translation in modern Greek. For the students in the audience, led by a professor and fanatical supporter of the revival of the ancient Greek language, they all reacted to the performance with widespread incidents that resulted in one death and several injuries. It was felt that the use of modern Greek translation
of the play, a modern interpretation of the play, especially in an everyday, if refined language, was an enormous disrespect and insult to the ancient Greek language and heritage. In any case, this performance opened up new conditions for reception of the ancient drama for Greek audiences. Its reverberations are still perceptible today, more than 1 century later. The production about which much has been already been said and much has been written are undoubtedly Electra, Oedipus, Tyrannus, and Orestia, directed by Max Reinhardt. The legacy left by Max Reinhardt's performance with subsequent generations have continued to draw upon and modify is related to his use of the chorus. This development reveals itself as another variant of a monumental aesthetic. The performance as a monument is replaced by the monumental function of the chorus. A chorus, however, that has no longer the characteristics of the problematic issue and is now definitely assumed the role of representing the people. The image of the stage no longer refers to the dramatic space that belongs to the past, rather the dramatic space is brought back to the present. Inevitably, any performance is connected to ideological futures, but especially in Germany, Italy, and Greece, the performance of ancient dramas and the reconstruction of the ancient world taking place at the beginning of the 30s acquired a dangerous monumental aesthetic through the emphasis on a monumental style, which reaches its climax during the Olympic Games in 1936. Much of the staging of antiquity becomes an official expression of the prevailing ideology. Back to the Greek stage, the characteristic examples of productions that treat monumentality as necessary conditions are the performances of Dimitris Vongidis. The appearance of his performances shows an intense attempt to preserve monumentality while adding parallel elements from one production to the other, such as the Byzantine chant. By doing so, he attempts to confirm the historical model of the modern Greek state and to endow it with national characteristics. Rondidis Orestia, performed in 1949, has all these characteristics, but its reference to the great political conflict that appears. This is a photograph of the repetition of the performance in 1959, showing the monumental set design. Its reference to the great political conflicts in 1949, tearing Greece apart, is marginal. The contextualization and connection of the civil war in Greece from 1946 to 49 is probably barely perceptive, and since it's not the political dimension of the skilled work that is the focus of the performance, but the artistic achievements, and the leading actress, Marika Kodopouli, the diva of the Greek theatre. Also important is the director's handling of the artistic problem of the synthetic, complex nature of ancient Greek tragedy. So the performance asserts the ancient drama as the almost exclusive territory of the Greek national theatre, in line with the wishes of the leaders of the country after the end of the civil war. The Rondidis model in Greece is contradicted by the approach of Carolus Koum and his Theatropechnis. In 1980, the Theatropechnis, which has been excluded for many years from the stage of Epidavros, just arrived in Epidavros in 1974, 20 years after the opening of the festival in Epidavros. In 1980, the group of Koum presented the first version of the Orestia. Koum, already from the 30s, attempted to combine the image of ancient drama with elements of popular tradition, not, however, in order to renew the monumentality of power, but to show the grandeur of the simplicity of popular attitudes, sounds, and traditional popular expression in this way. Possibly, and unintentionally probably, his Orestia
foreshadowed an important political challenge that defined the physiognomy of Greece during the Metapolitics, the years after the fall of the military junta. The post-war era was introduced to a new period with perhaps a defining characteristic of distrust towards monumentality. The large form and expansive proportions of scenic representation of ancient drama have been associated with a past that had led to war. To a certain extent, this consolidates an awareness of the ideological scope of the relationship to antiquity. It followed that Greek tragedy is associated with the image of prevailing ideological models related to authoritarian political practice. This period of the post-war era, perhaps rather helpless in terms of performance of ancient drama, has all the characteristics of the transitional period. It placed its end at the end of the 70s or the beginning of the 80s, a decade in which four of the most important directors were to deal with the trilogy of Aeschylus: Luca Ronconi, Peter Hall, Karol Kuhn, and Peter Stein. In this decade, the 80s, I placed the beginning of an era that perhaps has not ended, and which is characterized mainly by the variety of approaches. Alongside this variety, the same period also saw an impressive increase in the number of performances in international level. I would gladly place Klaus-Michael Gruber's very important, perhaps still unsurpassed performance of Vakhe at its starting point, in order to note that this essentially pluralistic era results in productions that sometimes explore the ritual elements and sometimes lead to attempts at deconstruction. Peter Stein's performance of Orestia at 1980 at the Berlin Schaubühne and Halle Ufa can also be seen in this context, which focused more on political speech and thus demonstrates a need for democratic order, restoring and wishing to impose the dominance of the text on the stage. A similar political attitude is also revealed by Luca Ronconi's performance, which preceded and was shaped by the revolutionary spirit of 1968, as well the ritual liturgies of Theodoros Terzopoulos, Robert Wilson, or others, with, of course, a great variety of interpretation, or even extremely radical, as has been the approach of Romeo Castellucci. I would say that this most recent period is characterized by the rejection of the monumental element and therefore the treatment of the text no longer as a dominant and defining element, but as one of the elements of the performance among others, not always equal and never stronger. This new approach is characterized by an all-around conflict with this element that contemporary staging tries to live in the past. Alongside this obvious attitude nowadays, almost simultaneously, the relationship between theatre and the first element of politics is regaining a share in the image of theatrical action. Perhaps this element is even related to the increase in the number of performances that conducted to the gradual inclusion of ancient drama in the repertoire of troops and theatrical organization, increasingly contradictory in their intention. Not yet. I have just one more time. Well, I hope that these remarks have been able to show that in the production of ancient drama from the beginning of the 20th century to the 1980s exists an exchange, mainly unintentional, a sort of dialogue dealing with the questions posed by the passage of the ancient text to the stage. The same cannot be said for performances thereafter. Also, it's too early to judge. Seen in the slide, until the 80s, the ideas of one performance partially pass on some ideas and fall to the following one, regardless of location and realization. In today's age of globalization, as we used to say when a window is left open in Berlin, where I'm now, someone may be sneezing in Athens, where you are now. The connection seems
almost self-evident. Information, ideas, and images circulate more quickly than in the past, and the relationship between performances are easier to understand, allowing the informed spectator to locate with some ease what has been borrowed and reused. The transfer of similar form from one performance to another, the transfer of dramaturgical adaptation, the use of styles allow us to classify the performances. They show us what is common and what is different, and lead us to a new hypothesis. Is there a form of intertextuality that we could call, with the neologism, interperformativity? By this I mean the transfer of stage achievement and the shaping of answers to the question emerging from those distant texts. Is perhaps interperformativity a necessary condition for dealing with the performances of ancient drama? Thank you very much. And that's the end of my lecture. Thank you, Platon, for this succinct overview of a vast subject. I must say that there was a mistake in the sequence of events. My apologies for this, Mrs. Buryanova. I got carried away by all the speeches at the beginning, and I should have introduced you before Platon. Platon, we shall introduce Mrs. Buryanova to the event and then come back for the discussion, okay? So, Mrs. Buryanova is a devoted theatre worker for 30 years, as I see here. Her career has started at the Theatre Institute of Prague, which is organizing, among other things, the famous Prague Quadrennial. And that was followed by organizing and producing theatre productions in various theatres. For her work, it was essential her collaboration with the director Mikhail Docekal. Is that correct? Correct. Which started back in the 90s. Director Docekal is now artistic director of Prague City Theatres, which is where Mrs. Buryanova is working at the moment. Since 2018, Mrs. Buryanova has been working there as an international, on the field of international co-productions and sponsoring. Thank you very much for being with us, Mrs. Buryanova. Please take the floor, and I apologize once again for my mistake. For nothing, but thank you for invitation. It's my pleasure. But I have to say, first of all, I am not professor of ancient drama. I am not director as well, and I am also not dramaturg. I am from the background. Yes, so. I would like to introduce a little Prague City Theatres. Prague City Theatres have a long tradition. The theatres started around 1950s. And now we have 3 stages in the city center. The biggest one is the Theatre ABC, for around 500 visitors. Theatre Comedy is for 370 visitors, and Theatre Rococo, the smallest one, and oldest one is for 200 visitors. We have only small ensemble, around 24 actors, and they play mainly on the in Theatre ABC and Theatre Rococo, and the Theatre Comedy is oriented now for young visitors and for co-productions, for independent small theaters and so on. So we started 3 years ago with co-producing with, for example, with German theater. The first co-production was with Nuremberg City Theater. It was a Czech author, young author,
it was the short history about movement. It was dystopy, and the author was Czech, and the director was from Germany, Armin Petras. And the second co-production with German was with Augsburg City Theatre, also under the direction Armin Petras. Now I have to say we are also members of UTE, Union Theatre Europe, and it's this time they initiate some activity also about ancient drama across COVID. And the name of the project is Catastrophe. And we, as a member of UTE, we have one partner from Slovakia. So we have Czechoslovak project. The name is Jokaste. And this project will be I think the first night will be in Slovakia in October, and in Czech Republic in November. But it's a co-production. It's also interesting thing for our future. And now I hope it will be successful, this project for Cacoyannis Foundation under the direction Tomáš Loužný, because I worked with him also in the theater Rococo. He directed contemporary German author Philipp Löhle. The name of this play is On the Border. And it's a really interesting performance, but now we can't say when we will play, because we are waiting day to day how it will be. For example, this week we are playing only, I hope, in the theater ABC we will play first time this week on Saturday because of COVID, of course. And I don't know what shall I say. We are supported from city, because we are Prague City Theatres, and sometimes please. And sometimes we have a little money from Ministry of Culture for guest performance abroad. Prague has a very interesting theatre life. Yes. Very interesting theatre life. And it's true. It's going through dire straits now under COVID, as everywhere else. Yeah. Now I have to say we had a successful premiere first night of Hamlet, but we had only 2 performances. I am hopeful it will be better now, because nobody knows what will be next day, who will be ill or okay, and we try to play also for foreigners. We have English subtitles now on this performance.
Hamlet, and we can play also with the English subtitles special performance in the theater Comedie. It's the name of this play is Nikola Tesla, about the life of Tesla. It's a Serbian person, and it's famous also in Czech Republic. And this performance is also with the Czech subtitles, English subtitles. And for example, we have other 2 or 3 other performances with the English subtitles too. And also the connection with Greece was last year in September. On September was the digital festival in Thessaloniki, also organized from UTE, and we represented our country with Hotel Good Luck as a movie. It was digital performance, Hotel Good Luck from contemporary Mexican author Alejandro Ricaño. It's also very nice performance. But about ancient drama and our future, I think it's more responsible to speak Mr. Lozny. It will be better for you. Thank you very much, Ms. Buryanova. You're doing great work there. All this variety of different projects. Yes, yes. Great. Thank you so much. Let us go back to Platon. I'm sorry for this. I know that you don't like disturbing the program, but it happened. For me, it was very nice to hear the news from Prague, because the city I love really, really very much, and I have a wonderful theatrical experience, both in theater and also at the Quadrenale, which I visited 2 or 3 times. And I'm very happy that we have having that. Platon, from your talk, I keep the idea of ancient drama being, as you have said in other occasions too, the barometer for the history of European theatre after 1980 at least, or even before. And I would like to come back to this later on. Would you like to say something about this more, perhaps? What do you mean by barometer? Yes, the idea came to me because actually for many years we considered the place of Shakespeare as the barometer of the evolution of theatre practices in Europe. And of course, this was due to the fact that Shakespeare had an undisrupted continuation from his era to our days. It has been, the plays of Shakespeare have been repeated again. They were considered as the absolute chef-d'oeuvre, which every artist should approach. And, oh, hello, Dmitry. And also, they were, since they have been repeated continuously, they have to include all the innovations of the theatre artists. And that's how, by following the performance of several plays, we could understand the evolution in theatre history. I believe that in the 20th century, we should add also the performance of ancient drama as equal barometers of these developments. We have a continuous proliferation of the performances, and now we consider that due to these proliferations, a big number of theatre groups have introduced, as I said, the ancient drama in their repertory, and they are trying to deal with this text by sort of doing some, every time a performance of ancient drama for a group might have the character of an experience where they include all the new ideas that they have. And
also the fact that the productions of ancient drama, the performance of ancient drama are considered and are big productions, which means that a lot of thought, a lot of budget, and a lot of big audiences are towards this production, go to this production. So this means that, and also as many of the performance of ancient drama are connected to the idea of directors that consider in the late 80s that playing, directing an ancient drama is much important, is maybe as important in their career as performing the play of Shakespeare. Then we see the introduction of new elements from performance to performance. And also we have to consider the progress of the performances, I mean the change of the performances in a lap of less than 100 years has been enormous. I mean, if you consider the performance of the beginning of the 20th century and the performance of and at the end of the 20th century, the photographs I did show, we understand the huge change in the history of theatre that has passed through them. That's why I am thinking about that. Your microphone, Eleni. Your microphone, Eleni, is closed. I said this is a very interesting argument, worth pursuing further. So, any questions from the audience, the Zoom audience? No, perhaps we can come back to this at the end of the session. So let me proceed to introduce to you Dmitry Trubochkin from Moscow, Russia. Dmitry holds a PhD in art studies and he also holds several academic titles. He is head of the Department of European Classical Art at the State Institute for Art Studies. He's vice rector and professor at the Graduate School of Performing Arts, professor at the Russian Institute of Theatre Arts, GIRIS, assistant of the artistic director of the Vakhtangov Theatre. I think I have all the titles here. Dmitry has published extensively and delivered lectures around the world on European classical theatre and contemporary Russian theatre. He is the author of several books in Russian, including titles on ancient drama and its contemporary performances. Dmitry was awarded the Moscow Award in Literature and Arts in 2018, as well as other prestigious awards, including the Silver Medal for Consolidation of Authority of Russian Science in 2008 and the Russian National TV Award in 2009. The title of Dmitry's presentation today is Oresteia in Russian Theatre, Main Themes and Stages of Interpretation. Dmitry, you have the floor. Thank you so much. Thank you. It's my pleasure to be here, and I hope you don't mind if I show you some pieces of art and turn on some music to listen in connection with the Oresteia in Russian culture. Okay, so let me start my presentation. Sorry, this is not the... Yes, now it is. Now you must see a white screen, a totally white screen. This is the beginning. So nowadays it's important to imagine a theater season in Moscow or St. Petersburg without a performance of ancient Greek tragedy. But if we look back into the past, in the 19th or 20th century, we may notice that there were just few periods when Russian theatre sharply felt the necessity of ancient Greek drama and regularly performed it. These periods were relatively short in time. Three of them were crucially important for Russian theatre history, and each of those three was somehow connected with Oresteia.
The first period begins in the middle of 1890s and ends in the middle of 1820s. In history of culture, it is usually called the Silver Age of Russian culture. People who lived in this period in Russia witnessed 3 revolutions, the World War and the Civil War. This catastrophic period was extremely rich in artistic and theater life, and also the most abundant of performances of ancient drama. It started in Mariinsky Theatre in St. Petersburg in October 1895 with a performance of the opera trilogy Aristeia by the composer Sergei Taneyev. It ended in Moscow in 1927 when the dramatic trilogy Aristeia by the director Valentin Smyshlyaev, after a few shows, was removed from the repertoire of the Moscow Art Theatre II. The removal of this performance was initiated by the state due to ideological reasons. In the same year, 1927, there was the last big premiere of ancient tragedy of 1920s, Alexander Tairov's Antigone in Kamerny Theatre. At the end of 1920s, the early romantic image of the October Revolution diminished in the Russian culture, and the feeling of mythological tragedy diminished too. The communist state wanted to develop socialist optimism and socialist realism, which was contrary to mythologism. That's why the Russian culture was quietly saying goodbye to classical antiquity on theater stages, but saying hello to the classical forms in architecture, which developed in the so-called Stalin's empire style. The next period started in the middle of 1950s after the end of the Stalin's epoch and ended in the middle of 1960s before the beginning of the Brezhnev's epoch. In the cultural history of Russia and the USSR, this decade is called the thaw. The term the thaw was used for the first time in the novel of Ilya Ehrenburg, published in 1954. The generation of intelligentsia who lived in these years and shared the ideas of social renewal and liberalization became a notable force in culture. This generation was called in Russian Shestidesiatniki, or people of 60s. Soviet people of 1950s, 1960s witnessed new fundamental changes, very important. They saw the official revaluation of the historical role of Stalin. They felt new and bright experience of the cultural openness of the USSR to the world. In 1957, in Moscow, there was the World Festival of Youth and Students. And then they witnessed a fundamental turn of the country towards the politics of cultural isolation in the second half of 1960s. The statistics of performances of ancient mythological tragedy shows an essential difference in approaches towards ancient tragedy if we compare the Silver Age and the Thaw period. The Silver Age was abundant of theater ideas and plans, and also big performances. There were a lot of productions of ancient drama, but almost none of them had a long run. On the contrary, the Thaw created just few big productions based on ancient dramas or ancient history, but their lives were quite long, from 10 to 20 years in repertoire and more. 10 years lasted Antigone by Boris Lvov-Anokhin in Stanislavski Drama Theatre. 20 years lasted Medea by Nikolai Akhlopkov in Mayakovsky Theatre in Moscow, and the ballet Spartacus by Aram Khachaturian and Yuri Grigorovich. It was premiered in 1968 and still on in the Bolshoi Theatre. The only ancient drama that provided a classical continuum, this is the right slide, that provided a classical continuum between the Silver Age and the Thaw was again Aristeia by Sergei Taneyev, mostly in concert version. There were two famous and illustrious women who promoted it. Maria Yudina, famous pianist and pedagogue of Moscow Conservatory, initiated performances of the opera together with different illustrious conductors. Most important of concert performances were held in Moscow in 1939 and 1945, that is right before and after the Second World War.
Tatiana Kolomitseva, the first Russian and Soviet woman conductor of the orchestra, whose grandmother was Greek, by the way, promoted the opera Aristeia on the theater stage. She conducted the only production of Taneev's Aristeia in the Soviet epoch. It was produced in Belarusian Theatre of Opera and Ballet in Minsk in 1964 and was recorded on audio. The music of Taneev's opera sounded in Akhlopkov's Medea in 1960s, 1970s. Some orchestral and choral parts were played and sung by live orchestra and chorus. That's why this performance was called Akhlopkov by Akhlopkov, a performance concert. This is the Medea, just some bits of video without music, intentionally. The third period began at the beginning of 1990s, after the end of the USSR, and has lasted until now. It hasn't yet a definitive term, as much impressive as the Silver Age or the Thaw, but still we feel its cultural unity. The classical line in theater in this period started again with Aristeias. This is a period of international Aristeias. The idea for biggest productions of this trilogy arose outside Russia, and each was an international project. In Francois Rocher's production of 1991, both international and Russian elements had great importance, but Peter Stein's Aristeia of 1994, performed several times in the theater of the Russian army as a Russian project par excellence, as all the actors were Russian. Both Rocher and Stein intended to create productions closely connected to contemporary, even up to the minute situation in Russia and the world. For this reason, they could never become repertoire productions, and each had to be recreated de integro every time. By 1992, Rocher's production lived in only in memories. Peter Stein's production of produced Aristeia in 1994 and rebuilt in 1996 for the Chekhov Festival with a few changes in the cast of actors. And also the biggest concert performance of the Taneev's Aristeia of his opera in April 2001 proved to have international sense too, as it aroused interest in some European countries. So it was quite an international period, the period of openness towards the world and to create ideas inside Russia and get ideas outside Russia for this cultural change around Aristeias. After this survey, with a few observations of cultural symmetry and historical coincidence, let me suggest a few theses before we get to some details. There are two biggest themes in the trilogy of Aristeia that were important for the Russian culture, and both are built on the idea of transformation. First, the personal transformation from the crime towards the atonement through sufferings and trials. This theme is represented by Orestes. Second, the social transformation from the ancient world, Argos, towards the new world, Athens, from the ancient law, Arrhenius, towards the new law, Athena. And both ideas are connected with the feeling of renovation, moral renovation or social renovation. With these points in mind, it's easier to understand the phenomenon of Russian and Soviet Aristeia. The performances of this trilogy are concentrated on the period, in the periods of fundamental cultural transformations. For the Russian Silver Age, the idea of atonement and moral renovation was the most important. Starting from the October Revolution of 1917, the idea of social renovation came forward. By the way, the opera trilogy was the only premiere of the Greek tragedy in Moscow in the year of 1917, which was the year of two Russian revolutions, that of February and that of October. In the years of 1990s, after Perestroika and the end of the USSR, the idea of transformation of culture and the transformation of power through crime, punishment, and atonement was again the sharpest in the social sphere. Peter Stein came to Moscow for rehearsals in October 1993, exactly on the day when the curfew was introduced and tanks and troops entered the city.
Back in the turn of Tenay's opera was the first piece to mark another important transformation in the middle of 1890s, at the turn of the centuries, now from the classical academies and towards the modernism interpretation of antiquity. People of art were turning away from academic classicism, from reconstruction of heritage towards the searchings of the so-called real antiquity. That's at the end of the 19th century, as they said. Real antiquity as contrary to the museum antiquity. That's why they rushed towards the archaic pre-classical periods of Greece and left behind the academic historical realism as a dominant style of the 19th century. They wanted to sink into antiquity with all their senses rather than contemplate harmonious classical forms. So let us get back to the end of the 19th century. And here is a bit of comparison between the academic antiquity and the modernist antiquity in painting. Taneyev was right between them. You see a picture, Naked Frina, at the Festival of Poseidon in Racine by the famous academic Russian painter Henryk Semiratsky, 1889. It represents a grand style of academic historical realism, the old style. And here is the picture by Vasily Polenov, one of the painters who worked also in theater. The picture is called Hellada. This is 19,000, the year of 19,000, and it is more impressionist style with less detailed historical surroundings, but with much more feeling of air, sky, light, and water. Used this composition to create a painted drop for performances of a few operas, including concert performances at the beginning of the century. And here is the next step to move away from the academic historical realism. An important painting by Leon Bakst, Ancient Terror, 1908, that shows the catastrophe of archaic Atlantida. It was inspired by a pre-classical statue of Kore with painted details on it, and felt that strong empathy and emotion was a more proper attitude towards antiquity than philosophical or aesthetical contemplation. And here is a famous European example of the same transformation. Two works by Gustav Klimt. Here's a fragment of the painted ceiling in the Burgtheater in Vienna, 1880s. It represents that very grand academic historical realism in style. And here you see a poster for the first exhibition of Secession with the Theseus and Minotaur, which wonderfully manifests a modernist stylization of antiquity, of a modernist style. Taneyev's opera was created in these years of transformation towards real and archaic Greece, emotional Greece, and very detailed Greece. It is enormously far from the academic antiquity and pastoral antiquity. It is closer to Wagner than to Gluck. It manifests a fundamental conflict between the fatal curse of the house of Atreus and the cathartic power of Apollon. Let me play just a bit of an introduction, musical introduction, just 2 minutes and a half. You will hear the musical theme of the fatal curse of the house of Apollo. It is played here by the violin. Just 2 minutes, I'll stop this demonstration and start it again with the sound shared. Let me do it again. So that you may hear.
Did you hear the sound? Was it great? Great. So this was the theme of the curse of the house of Atreus, and now it is associated very much with the theme of tragedy. And this theme, which was played by violins, sounds a few times in opera. This is kind of leitmotif in Wagnerian style. For example, when Aegisthus tells the story of Atreus' feast, when he served to Thyestes the flesh of Thyestes' children. Just hear this violin on the background. I'll do it again. I'll just share the screen with the sound. Сам умертвил его малых детей, в куски изрубил и на блюде отцу среди пира их подал злодей. And now the same theme, but transformed in the situation of Orestes. Now it develops in the theme of supplication of Orestes when he is pursued by Erinyes at the beginning of Eumenides. The same theme, but slightly transformed. Right, you heard this theme slightly transformed when Orestes was pursued by Erinyes, and you just saw the painted backdrop by Fyodor Fedorovsky, which was designed for the performance of 1917 in Moscow. And before this, you saw the first page of the program for this performance of 1917. And the musical opposition to this theme of curse is the famous theme of the Temple of Apollo, which sounds in Eumenides. It's quite important too. And I'll play you just a bit of this from this theme with the reproduction of the painted backdrop designed for the Temple of Apollo for 1917 performance.
So this was the theme of the Temple of Apollo. Orestes suffered, repented, and wanted to be purified. In the opera, there were persons who did not want any cathartic power and continued to live by the law of Eumenides. There were Aegisthus and Clytemnestra. It was important for Taneiev to show that Clytemnestra really loved Aegisthus much more than Agamemnon. But her love, without a cathartic power, was not enough to fight crime. Let me show you how her love was obviously shown by means of the musical intonation. First, I'll play a phrase from Clytemnestra's words to Aegisthus by Taneiev, and then a famous love theme by Lenski, I Love You, Olga, from Tchaikovsky's opera Evgeny Onegin. And you will hear they have the same musical intonation. Quite, obvious for those who were in opera, the intonation of love. And it was surprising about Clytemnestra. I'll show you again the slide with 2 bits of videos with pictures, and I'll push buttons for the sounds without my comments, and then I'll comment afterwards, just 2 short themes. First Clytemnestra, and then I Love You, Olga, from Tchaikovsky's Evgeny Onegin. Я люблю вас, Ольга, как одна безумная душа поэта еще любить осуждена. This is really interesting. Both love romances here and there. And she loved, but she felt she was right by killing her husband. Therefore, she received nothing but the coming of the ghost of Agamemnon in the night. Part 2 of the opera Cacoyannis opened with the coming of the ghost. This is more in Senecan style, of course, but Taneiev decided to do this, and the directors kept in the performances of this episode with the ghost. Let me return to the presentation. Okay, to stress the absolute cathartic power of Apollo, Taneiev totally removed Irenaeus from the last episode of the trial of Orestes. Apollo in Delphi banished Irenaeus from Orestes' side and from our side forever. They remained Irenaeus and did not transform into Eumenides. Orestes was longing for catharsis. He suffered and repented, and Apollo gave him the atonement by throwing away the filth of the crime radically. With this atonement confirmed by Athena, Orestes was restored as an enjoying full rights member of society. Athena proclaimed that the power of Irenaeus ended, and she gave to people the power of atonement instead. This was a very Christian interpretation of the classical tragedy, which was very powerful in the Russian Silver Age. As I said earlier, the dramatic performance of Aristeia of Moscow Art Theatre II, directed by Valentin Smyshlyaev, was removed from repertoire shortly after the premiere in 1927. In 1928, Michael Chekhov, who was the artistic leader of the Moscow Art Theatre II, immigrated from Russia. The new
era of communist ideology and socialist realism was about to begin, the four mythological subjects with old moral ideas addressed to contemporary people were rejected by the state. What was important? The Aristeia by Smyshlaev was the first attempt in Russia to explore how the ancient world, Irenaeus, and the new world, Apollo and Athena, could be reconciled. In Taneev's version, there was no respect to ancient world in terms of moral justice and catharsis. The filth, whether ancient or new, must be thrown away in a radical mode. But Smyshlaev tried to make a triumph of reconciliation of old and new. I think this idea was ideologically the most difficult. That's why the existence of this Aristeia was quite problematic. The opposition of the old world and the new world was interpreted radically in the view of the new ideology of socialist transformation of society. The memory of gods who lived in ancient world and continued to live now would be inappropriate and unnecessary within this ideology. The historical feeling of early socialism was close to a cultural titanism. What was in this feeling? First, the optimistic view of the world catastrophe. Here you see the comparison of the inclined tower that nearly reaches the sky. In the view of Bible, it's a Babylonian tower, but disconnected and confused all people on earth. And in the view of the avant-garde architecture. Here's a project of the Tower of the Communist International by Vladimir Tatlin to be built in St. Petersburg. This is how it would have looked like. Now this grandiose inclined tower, which nearly reached the sky, was meant to symbolize the unity and power of people. I'll show you just 5 minutes from a movie which was shot in Moscow in 1938, but was never shown in cinemas because it seemed too radical even from the point of view of the communist ideology. It is called New Moscow, directed by Alexander Medvedkin. In this film, there's a presentation of the new architectural concept of Moscow. The city which was already being rebuilt. A young architect, I'm telling you just a bit of a plot, young architect invented a machine which showed how Moscow would look like. But he was slightly late for the presentation and it was started without him. An unskillful young architect started it, but mixed the direction of time. The machine started to show how old churches that were demolished during the first years of October Revolution were rebuilt out of ashes, like a miracle. From our point of view now, this looked like a tragedy, like a demonstration of the old dignity that didn't exist anymore. But the audience laughed. For them, this was just a technical mistake, just a wrong direction of the machine process. From now towards the past, instead of from now towards the future. And then the right architect at last caught the machine, and the future view of Moscow in 3D version of 1938 was shown. Let's watch this episode. And again, I'll just stop the demonstration and share it again with the shared sound. Невозможно. С ним что-то случилось. Вы могли бы управлять этой моделью? Боязно как-то. Пожалуйста, пожалуйста. Товарищи, простите, произошла авария. Ой, модель движется назад. Ой, ну что это? Что же это? Москва возвращается назад. Ну остановите! Остановите! О, прости. Остановите!
делаете? Остановите! Остановите! Прекратите! Выполняя сталинский план реконструкции Москвы, московские большевики проделали колоссальную работу. Взорваны старые дома, и открываются просторы будущих проспектов. И вот Москва – огромная строительная площадка. Не по дням, а по часам, как в сказке, растут новые дома. На улице Горького, на Кировской, Дзержинской, Пушкинской, на Чкаловской. И только в одном 1938 году 5 новых мостов перекинулись через Москва-реку. Крымский, протекала речка Химка, на месте старого кирпичного завода воздвигнут Химкинский речной вокзал. А теперь посмотрите, товарищи, что сделают большевики с Москвой завтра. Новая вокзальная магистраль. Проспект Академии наук. Площадь Маяковского. Пушкинская площадь. Площадь Восстания. За Ленинскими горами в сторону Кунцева и Царицына вырастет новый район Москвы, юго-запад. Наше московское метро свяжет этот гигантский новый город с центром Москвы. Набережная Москва-реки станут лучшим архитектурным украшением столицы. Новые проспекты, прекрасные улицы, площади. Изумительные здания превратят нашу Москву в город сказочной красоты. Величия и мощи нашей Родины. You see, there's no place for Eumenides in this world.
The Oresteas of 1990s, particularly that of Peter Stein, had the aim to restore the full version of the Aeschylean transformation of society and power, including the atonement and reconciliation with the ancient Irenaeus. But this is a long story, therefore I'll stop here, and thank you for your attention. Thank you so much. Thank you, Dimitri. This was really interesting, really fascinating. Thank you. I have a few questions, but first let's see if we have questions from our audience. Okay, I will begin. Yes, it made me think, Dimitri, of this. In classical studies, scholars at the beginning of the century viewed Oresteia essentially under a theological light, not a political light. The emphasis was on curses, divine wrath, divine justice, catharsis, and all that, but not politics, because politics was thought to undermine timelessness and universality of the classic. Do you understand what I'm saying? Is this clear? I'm not sure. Yes, I think so. Okay. Yeah. And this theological, non-political, apolitical focus on the Oresteia was served in the Greek productions almost throughout the century. Politics was sidelined. Again. The 20th century. Yeah. Right. In the 20th century. I mean, even Carlos Kuhn's Oresteia does not have a political focus, a production that was very interesting and groundbreaking at the time. I see that in the Soviet society, in Russian society, you don't suffer from the idea of the timelessness and universality of the classic. Yes, you see it was seen in its historical context, and that created problems, of course. But on the other hand, I see that the European productions focus on politics, very much so. Yes? The European productions now, you see, you mean that now European productions are focused on politics? Or even is it about... Even in Europe at the last quarter of the 20th century too. Right. Concerning the this eternitas of the knowledge which we received from the ancient epoch and which was transformed and transmitted by the classical philology. You know, we have a special situation in Russia. It's not very special, but the studies of antiquity were synchronously done by people of art and people of philology. And what was interesting at the end of the 19th century, they communicated quite intensively in St. Petersburg, particularly persons like Professor Zelinsky, Professor Aninsky, who translated dramas and wrote quite good and quite strict in philological sense books and articles and so on. But they all shared the feeling of the renovation of society through some cultural maximas. And in Russia, we had a special situation. Two persons, Tadeusz Zelinsky and Vyacheslav Ivanov, gave in their lectures regularly the idea of the renovation of society through ancient classics. And this restoration of or renovation of society, the idea of Silver Age, somehow connected the ancient classics, the archaic period, or bits of the Byzantine period, with the idea of the Russian culture, which is going to be reborn through the connection with the classics. So they wrote books, they wrote articles, but still they were philosophically and morally very close to the idea of the renovation through antiquity. This was very popular, and this ended at the end of the 1920s with the fundamental change in politics. That's why for the Russian Silver Age, it was normal not to divide, not to separate social processes, moral processes, political processes, and classical processes. They were together. And they communicated a lot. Philologists with the theater persons and theater artists, and sometimes people like Meyerhold had stronger influence on philologists than philologists on Meyerhold.
So they, they communicated a lot, and there's a very interesting phenomenon of the artistic philology at the end of the 19th century, beginning of the 20th century. The example, I think, of this tradition, artistic or philosophical philology, is the book by Vyacheslav Ivanov, Dionysus and Pra-Dionysusm, which was published in 1920s in Baku, but created for some years before. This was the idea of Dionysus. Of course, this was the investigation of his cult, of his culture, the Dionysiac culture, through anthropological points of view, through archaeological and philological, but still it was philosophical and, a moral study of how Dionysus is close to Christ, how Dionysus is the idea of the renovation of society. So they put these things together. It was very interesting. Yes. Through the Christianization of Dionysus, yes? Yes. The idea of dithyramb, I think, plays a major role in Russian culture, no? Yes, the idea of Dionysiac dithyramb, yes. Yes, and when they thought, philologists and people of theater, when they thought of the true sense, of poetic sense of the October Revolution, they even planned the transformation of the society in the new era of dithyrambs and dances around Themilis, all around Russia, with the participation of army choruses, of civil choruses, and so on. They thought about this. It was very close to them. Yes. Then again, focuses on theology. Yes. Yes, and not only is theologized, Christianized, and yes, and they always had a dream, a philological and poetic dream. For Voloshin, this was the dream of the archaic, of the pre-classical Greece, to be opened through the pre-classical monuments and get into the productions of 1910s, 1920s. For some of them, it was the dream to open moral idea through ancient classics, which was contemporary, just to go in archaic Greece and find contemporary ideas in morality. Some of them, like Ivanov, thought in theological way, and some of them just explored the performance culture and tried to transform it in accordance with the need of the contemporary public. For instance, mass performances on squares, they felt they were close to the performances of choruses on orchestras with Themilis. Yeah. Thank you, Dmitry. Thank you very much. Thanks to you. Thank you. Platon, what about theology and politics on the Greek Oresteas, on the stage of the Greek Oresteas? Sorry, I didn't hear you. What about theology and politics, the oscillation between theology, not oscillation, the focus on theology? Well, actually, I think that has been rather recently discussed in the Greek Oresteas. Actually, there was a discussion on the theology of Aeschylus, mainly through the performances rather recently. Not very recently, the 8th. But I can't hear you very well. I'm not sure if others have a problem, but I hear you. Can you please speak closer? I come closer to the microphone. Do you hear me now? Yes, better. Okay. I think that this discussion of the theology of Aeschylus mainly was a subject that has been discussed by the critics in the late 80s and early 90s, if I'm not wrong, in Athens, isn't it so? Maybe you should be more, you know more about that, because you have this idea of this work on the critics on the 80s and 90s. Yes. Our research showed that critics were very reluctant to explore the political dimension of the play. Very reluctant. Yeah, there's much more to it. The idealism of hybris, nemesis, and all that continued very much to be their focal point when they were viewing Oresteia. I think I'm not sure if I have seen, but I haven't seen all of them. If I have seen a Greek Oresteia,
that explored or focused on politics in the way, for example, that Stein did in his Oresteia? No, I don't think so. I haven't seen one. I mean, well, yes, actually, there was an Oresteia by Yannis Kouvardas, who has been. Oh, I haven't seen. Yannis Kouvardas tried to connect the atmosphere of the era after the Civil War. Okay. With with Oresteia, which was a very good point, actually, which is what Dimitri Rondiris did not do in 1949, actually, as I told before. But, you know, Kouvardas did introduce the whole atmosphere of the period after the Civil War by introducing several musical motifs which were very, very popular in this period. And so the connection of the whole construction of the set design was also referring to the same period. Costumes, you know, things, some furniture that was on stage, etc. And I think that this is the most recent Oresteia that has a connection with a political and social issue, which is rather important for the post-war era in Greece. That reminds me. Yeah, but for instance, the Carlos Kun Oresteia, as all the performances of Carlos Kun were in a way totally symptomatic, I should say. I mean, by chance connected with several political elements. Mm-hmm. I strongly believe that orniths, the birds, were connected to the situation of the political situation in 1958-59. I mean, the repetition of the play. But I don't know if this was intentional or unintentional from Carlos. Also, the Oresteia had the photograph I showed you had the was extremely populated by spectators. It was the biggest event ever, the biggest audience ever up to now. And I think that the idea of connecting the Oresteia with Marina Mercouri as Clytemnestra was something which was a preparation for what was going to happen 1 or 2 years later. Yes, but we can't. I don't know if it's intentional or it just happened. Yes, but it didn't lead to a political reading of the trilogy. No, not a political reading of the play. When was Kouvardas? The circumstances made it more connected to what was happening on the historical moment. But I don't believe that Carlos Kun had an intentional political approach. This idea, I've seen it in the reviewers very, very often. They say to historicize tragedy means to undermine, to destroy its timelessness. And they reject very vehemently. Also Carlos, yes, it's true, but also Carlos Kun speaks about the political role of theater very, very often. Of theater? Yeah. Theater, yeah. One more question, Platon. Please remind me, when was Kouvardas Oresteia? Rather recently. I don't remember when. Recently, I can tell you in 1 second. I think I showed it. Yeah. That was 2016, I think. Just a second. Yeah. And could you please remind me? Well into the 21st century. Sorry, Dimitri. Yes. Could you please remind me about the Carlos Kun Oresteia? Did Melina Mercouri participate when she was the Minister of Culture? That was 2016, exactly. Before. Okay. Before the PASOK sentence to assassinate. Yeah, it was 1 year before the sentence to PASOK. That's why I say that maybe this performance was unintentionally connected to the event. Since Melina Mercouri has been Clytemnestra, that was a strange coincidence, I would say.
Kuvarda's performance was in 2016, as I told you, yes. It was a very good performance, I think. Yeah. So, I'm sorry, I see Tomasz Loisny. Hello. Hello. Can you hear me? Hello. Thank you. Thank you for being with us. I'm sorry. I see that you have entered. I'm sorry to keep you waiting. That's just okay. let us all see who Tomasz Loisny is, a Czech theatre director and playwright. Studied theatre directing at the Academy of Performing Arts in Prague. He's directing in many Czech theatres, but also adapting novels and other non-dramatic materials for his performances. So he's a dramaturg too. He's also interested in immersive theatre and in different forms of communication between actor and audience. Apart from directing, he's writing for theatre and radio. He won twice the prize for the best mini-drama in the contest organized by the Václav Havel Library in New York, following which he was invited as a visiting scholar at the New York University and the Academy of Dramatic Arts in Berlin. In 2020, he also received first prize at the radio drama contest organized by the Czech Radio. While Tomasz is not working, he enjoys traveling mainly to South and North America. And rather than being Czech, he considers himself to be a European. Yes, quite accurate. So, Tomasz, please have the floor. Okay, thank you very much. Well, as I'm a director, a theater director, I will not be so academic, I think, but I want to say at the beginning that at the end I will surely be open to any questions, any remarks you have, because as I'm a director, I think that in a discussion maybe some issues will be better addressed, but we will see. But for now, I would like to start with telling you about my experience with ancient drama and ancient texts that I had as a director or as a dramaturg. I worked on 3 projects. One was Oresteia, of course, so it's in the topic. And I worked there at the Oresteia, which was quite a big outdoor or outside project in Prague we had 4 years ago at the island in the Independent Theatre. And I worked there as an assistant director and dramaturg. And I will talk about it more later. And then as a director myself, I worked on Hercules Furens, and that was the version of Seneca's Hercules. Of course, that I will also talk about the difference in between 2 Herculeses that we have from Euripides and Seneca. And then I also worked with the Ovidius's monologues, which are the letters of the wives of the heroes. So these are the 3 experiences I have working with the ancient texts. And let me start with Hercules, because Hercules was my project, and I will also collaborate with Athens, with the Theatre Foundation of Michael Cacoyannis, on adaptation of Hercules, which will not be absolutely not be the same project I worked on, that was the Seneca, but we will work with the myth and with I would say, the character of Hercules himself. I will also address it a bit later. But at the beginning, as I understood that the main topic that was here addressed a few times was also hybris, or it's also in Oresteia, of course. And I think that in Hercules, the hybris itself is very clear. And I think that I would begin with the difference in between Euripides' version of Hercules and Seneca's version of Hercules, because Seneca's version is, of course, an adaptation in a way. When I was, as a director, deciding on what to work, if on Euripides' version or Seneca's, I read it, of course, both, and in Euripides, I was thinking that the touch of gods, the moment that Hera enters the play and she actually influences Hercules to kill his wife and his family,
as a punishment for, let's say, we can say that he had a hubris for her, because he wanted to be on the level with gods. But that's her interpretation in a way, because she is the goddess who is giving him all the deeds and all the things he has to do. So she was the direct person or direct god that actually influenced him to do the killing of his family. But in Seneca, the Hera, or Juno in his version, is only at the beginning, and she's saying that she hates Hercules and that she wishes for him to fail and to do something terrible. But then she disappears, and just in the middle or after the middle of the play, Hercules feels something after he has his monologue about trying to reach the sky. And that's the hubris moment for him. That's the moment where he fails because he thinks so much about himself. And then he goes a bit of mad and he kills his family. In that moment, Juno or Hera appears, but she is just satisfied that he did it. She's not the one who is saying, now you have to do it, and I as a god am using my power and I'm forcing you to do it. So that was the difference for us, why we decided to do Seneca's version, because we had more, let's say, a free space for the interpretation of the deeds of Hercules. So that was it. And then you also talked before, as I was listening to it, about the political dimensions of the ancient plays or interpretations today. So I would like to say that when we were thinking about Hercules, we were of course talking about the political side of the play. And in the myth of Hercules, we found a topic of let's say today's populism in a way, because everyone sees Hercules as a hero, as someone who will come and who will save everyone like a savior. And he is supposed to save Thebes against Lycos, who is the new ruler of the city. And they believe that when he comes, everything will be okay, everything will be all right. But in fact, when he comes, and we could say from today's point of view that people would vote for him because he is the real politician for them, the one, the king of the city. But in the moment that he wins the power, he goes mad. And in that moment, he kills everyone around him. And there's the topic of Hercules, because he is a hero, but he is also a monster that kills monsters. So there is always something dangerous in this character or in this personality. And of course, when we look into the myth of Hercules deeper, we will not find only the hero from the Disney movie that we know, but quite a savage, a very, very dangerous person who always solves everything just with his muscles. So that was something we tried to look at from today's point of view. And that's maybe something that brings me to the interpretation of the ancient text, because, or maybe to the interpretation how I approach it as a director, and we can talk about it later maybe. But it's probably nothing so new, but I'm always trying to ask myself, how should we approach a text from today's point of view? I'm someone who lives in 21st century. I'm not the person who should just respect the author in a way that I would just ask what he wanted to tell me, but I'm trying to look at it. What should I, as a director or as a playwright, when I'm writing or adapting something, what should I say about our contemporary time, about 21st century, through the text? And I think that that's the maybe that's also influence of. I saw that in the program there is, for example, a speech about Warlikowski Apollonia, and I, as a spectator, am very much influenced, for example, by this approach as Warlikowski had in Apollonia,
because this was exactly his try to look at the ancient texts as all the myths from his point of view, and he wanted to say something about the Second World War and about the world after that, and that seemed extremely important for me and interesting, and I would say that I'm surely influenced by it. Then the next thing about working with an ancient text for me would be the question how to approach the text itself, and I mean the poetry of the text, in contradiction with meaning. So we always talk about how to say the words, how to say the poetry. So you still have the value of the words, but then you have the meaning. And I have to say that was quite interesting for me when I was working on Hercules, that at the end I didn't focus on the poetry, but I focused on the meaning. But in all the critical reflections, they said that after a long time, they have seen actors that were actually saying the poetry. So for me, that was very important to see that if you focus on the meaning and you try to find the details in what they are saying and what it means, then it can bring the poetry. So for me, it's this kind of way. Yes, so that's about the Hercules, about the basic stuff in it. And let me also say about the moment in Hercules that's the most important for me, and it's connected with the topic of hybris. Let me just read you a few sentences from the English translation that is very important for me, and I think that that's the main part of Hercules' topic in the play. So just this part. Hercules, in the moment after killing Lycos, he says, "I have tamed the whole of earth, the sea has ceased to swell, the kingdom of the dead has felt my power. Heaven has so far escaped, a labor worth my hand. I will be carried up to the heights of the universe, up to the aether, the stars are my father's promise to me. What if there is resistance? I am too big for earth. She sends me back to heaven. Look, the whole assembly, all the gods are calling me. They open wide the doors. But one goddess says no. Open heaven, take me back. Or shall I batter down the door of this stubborn world?" So that's it. And for me, this is the clearest expression of hybris that I have seen in all the plays, even in comparison with Orestes, because he is so clear in his deed, what he wants to do. He just wants to climb up there, and Hercules just wants to open the door of the gods. What more can you do? And of course, there is the political dimension of it as well. But that's probably quite understandable with hybris and politicians today. So that would be about Hercules, and I will be and the next thing I wanted to say that was about how we approach Hercules before, and I want to say that when we will be working on the myth of Hercules again, as you see, that's still something I want to touch, is that we will take from Hercules the moment when he is coming from the underworld with Theseus, and he is coming back home to Thebes. And we were talking about it with my dramaturg, and we saw it as a kind of a triumphant way from the underworld, and they are having for us kind of a stops on the way, and they are telling all the people the amazing deeds and heroic deeds of Hercules. And everyone is loving them, and everyone is thinking that the Hercules is the biggest hero. We see it as a rock concert, kind of as a tour of rock concerts or something like that. And then they come to Thebes, and in Thebes, as I was talking about it, he kills his family. And then at the end of the play, Theseus says to Hercules that he has to go with him to Athens, and in Athens he will be purified.
And for us, this will be the next level of Hercules, because he continues with Theseus. And on the way, for us, he is still presenting his heroic deeds, but also accepting his guilt for what he did. So we would like to work on Hercules more in this epic kind of way, that he is telling us about what happened and what he did, and he wants to purify. And at the end, he ends up in Athens, as we will probably end up with the performance. And then it's a last stop for him, and he has to purify himself, or maybe he will still have a hybris and he will not be able to purify. So that's the thing, and we will see. And that's how we want to approach Hercules in Athens, or in that next project we should work together with. And I so called my, let's say, presentation or speech, Hercules in between theater and concert. And I would like to say that it's also important for me, the connection of the text, as I was talking about the poetry or the rhythm of the text, and a core. Of course, you have seen it in many performances. I did too, that you approach a core as a music band. For example, Warlikowski also had it. He had a rock singer in there. But I am working as a director with a very amazing musician, Ivo Sedlacek, that he will also be at the round table on Sunday. And he is also an actor. He's a musician, an actor, and he is having a electronic and alternative rap duo with his friend, also an actor. And I asked them before I work on Hercules if they would be willing to do the music for Hercules for me and do the songs. And I, as a director, said that I don't need them to respect all the word of the ancient text. I talked about the motives and about the themes of the play with them, and of the parts that belong to core. And then they had a free space to create whatever texts they could, and I wanted them to use some parts of the original text, which they did, but the rest they just connected it with their own words and own lyrics, so it could be theirs. And I was actually very impatient to see that and not sure if it will work, but at the end it was quite a big concert of what they did, and they will work some more on it, and we will see it later. But I think that it was connected with Hercules in an amazing way, and I am glad I did that. So, but you will have the opportunity to hear that also in Athens later on, I think. And that's about Hercules for now, I think. And as I said, I'm open to any questions, because there is a lot to talk about in Hercules. But well, we will also have the round table on Sunday, and I will have my dramaturg in there, and it was logic, so we can also continue in this discussion about Hercules, or maybe later on. The other thing I wanted to say or talk about was about the Oresteia I work in, because before I was listening, you were talking about Oresteia, so maybe it could be interesting for you to hear at least a bit how we approached it in Prague in this outdoor performance, and how we interpreted it in a way. So, and that's the basic information, is that in Prague, and it's like 5 years, I think now, we have a festival of ancient texts. It's in an independent theater scene on the island called Štvanice. And the first year that it was founded, we did Oresteia, of course. So Oresteia is so significant and so big that it was something to begin with. And because it's an outdoor festival,
you always think about how to interpret Oresteia outside. You can use anything on the island, you can do it with a view on the river, you can do it with a building, with anything. It's just your decision. And because Oresteia, of course, as we know, is 3 parts, so we decided to do it in 3 different spots, in 3 different places. The first place, the first part, was a public space, and we interpreted this as of course, nothing so new, but as a public speech, but really a public speech in before the spectators that were actually in there as part of a speech, and everything they said was public. So all the situations, all the actions of actors were connected with the fact that everyone can hear them. Everything is amplified, and you cannot say anything so the people wouldn't hear you. That was this part, is welcoming Agamemnon, coming from the war. At the beginning, you could hear the announcement of all the dead people that died in the war. And then Agamemnon comes as a hero, but of course you know quite clearly that he comes not only as a hero, but also as someone who has blood on his hands. That we had also with the image of all the wives waiting for their husbands, but they didn't come because you had the announcement and they were dead. So, and these were people that were just in there, all these wives, and they didn't get their husbands. So that was the beginning that we worked on. Then, of course, the second part is happening on the tomb. So we had it inside of an old building, of an old discotheque. So it was a tomb, but a tomb that was quite hidden, of course. It's in the interpretation of Oresteia, because the tomb is quite far away in Clytemnestra. I'm sorry. And Orestes is then seeing is then meeting Clytemnestra on the tomb, and it's something that is not so public. So we changed the public space to something quite intimate inside. And the end was actually working with the wall of a huge stadium or huge arena. And the wall was with ladders, and you could work with the different levels that were connected with Athena, with gods. So up there was Apollon. Down there you could see the goddess of punishments, the how is it in English? Erinea. Yeah, you could see them, you could hear them, and they are fighting amongst each other on these different levels, on these different ladders, let's say, on the wall. And it was like a huge image at the end, because it was a huge wall of an arena. So that was like a basic space interpretation and the interpretation of the Oresteia we did in Prague. But then there I did just assistance, and on Sunday we have more time, and maybe if you would want, we can also show you some pictures or something like that with the dramaturg on a Sunday, and we can talk about it some more. But that was the thing that we worked on. And and also maybe the last thing I wanted to say about the music, and I think that it was also the part of Warykovsky's performance that I was talking about it, that we always use the word catharsis, something that you should get at the end of every play or every performance, but in ancient dramas, ancient plays, you should get a cathartic moment, a catharsis, that something changed and something really happened, and you have this feeling that you can purify yourself with it. It happened. And I actually think that also in a form of theater, the music is something that really helps in that. And I remember my feeling as a spectator from Warykovsky performance, but it was in a festival in Pilsen in the Czech Republic. And at the end, you have this song of this rock singer
that she's singing, and she's singing so loud and so strong till the end. And after this performance, like I don't know how many hours, 4 or 5 hours, I just had to cry. And I was thinking, yes, I know it's the music maybe, but I am devastated, and it's the cathartic moment for me. It's the catharsis for me that I haven't seen in the theater for a long time. And of course that we also helped ourselves, and I let you to see into my directorial kitchen a bit. So we also used it in Hercules and with the music, but of course that it has to work before in a theater, so also the musical moment would work. It's just the end that it all comes together in the music, and it helps, of course. And as we know that it's not so far from was actually in the ancient times too, connected with music. So yes, so that's probably the base. These are the basic things I wanted to say, I wanted to approach. It's possible that I forgot something, of course, but I would be open to any questions that you have now, and then we can see what else we can come up with. Thank you so much, Tomasz. Very interesting work. Very interesting work on Heracles. Questions? Yes, I have. Question? Dimitri, you have a question? Yes, of course. Thank you so much. Thank you for your talk. I wonder, what do you think is the most appropriate music to perform ancient tragedies? There are different concepts, of course. You know, some people say that there's a music that fits best contemporary time. That's why we have to try this music towards ancient tragedy. But some say there's a special touch in ancient tragedy, and this kind of theater prefers a special kind of music. So what do you think is the most appropriate music for the ancient tragedy now? I wouldn't be so self-confident to say that I know what's an appropriate music for any ancient drama. I couldn't say it, and I, as a director, can imagine to work with a different kind of music in connection with ancient drama. And I think for me, it's connected with the context and interpretation of the performance, because of course when you have opera, for example, that opera also brings you this feeling of catharsis itself, because the music is so pure or so strong or so sophisticated, and it's in a contradiction with what I said before, because I said that we were using alternative and experimental rap duo, but actually also because my musicians were actors, they could interpret the text in as actors even when they were actually using rap. So that was also very important for me, why I used this concrete band, because I couldn't actually imagine for any rap singer to do it, because I think that in a way it would be really difficult to explain what's in the text, but because they are actors, they understood it in a different way. And yes, but I think that the thing that is the most important for me is that it's connected with the interpretation. And we had the interpretation, and I wanted it to be kind of a concert, because it was outdoor. Hercules was also outdoor, outside in the summer. And I wanted it to have a connection with summer festivals, with something epic, something that everyone is waiting for, this hero of Hercules, for this hero that can save anyone. And I wanted it to be big, and I wanted it to be loud. And at the beginning, I knew that I wanted to have the quality of a summer concert with the welcoming of Hercules. So that's the reason. And then I continued with the interpretation in this way. So that was important for me, but it's not in a way that I would do any ancient drama in this way. So I don't know what's appropriate. Thank you. Thank you. Rock is appropriate, I think, Dimitri, to tragedy. I think definitely, so. Definitely.
Do you know the work by the group Virgin Stele, the House of Atreus, which was a metal opera dedicated to this trilogy of Ristea. It was done in 1999 and recorded in 2 discs. And I once tried just to take some pieces and put it into the film by Michalis Cacoyannis, Electra, at the beginning. And they fit. When Agamemnon enters, the rock entering fits well. When she kills Agamemnon, the rock interpretations fits absolutely well, So indeed, yes, indeed. Yeah, and also I would say that about the music, that the main musician who did the music, he actually used the original, no, let's say not original, but the reconstructions of the ancient music, and he used it into the rap songs. So it's actually not just modern music, but it's in there, hidden in there, and I think it's connected very well. But also maybe on Sunday we can listen to it. Why not? So yeah, so any other questions? Tomasz, have you thought about Hercules in Women of Trachis at all? Again, do you know Women of Trachis? The Sophoclean Heracles. The Sophoclean play about Heracles. Do you know that one? I probably did, but I cannot. But I read it before, but. It is a play where Hercules is really, really wild and violent and excessive, and it's very interesting. I think look at it again, because there's a lot of potential there. I think I have to. I will read again all the interpretations and all the adaptations and versions, because for the performance in Athens, I want it connected a bit more. I want to use some parts from also the other plays, so we work at it more like in a holistic way. Have a look at Women of Trachis. I think you will find many things that suit your approach there of Heracles. But the great thing also about why we choose Seneca, the other thing that we had a new translation of the play, very recent. I think it was done 2 years ago. So, and we have in the Czech Republic, we have quite, let's say not a problem. We had a lot of translations, but some are quite old, and you can feel it from the text. And of course that in that moment when the translation is old, it actually seems very dead. And you cannot help it sometimes much with interpretation, because the spectator, the people, the theater goers, it's like they are not in a way able to understand all the metaphors and poetry that is there, because before the translators, they tried to be very academic, to be very precise to the text. And they even didn't care much about the understandability of the text, but they wanted to be very precise. But today the school of translators changed a bit, and they want to give you the meaning of the text, which is much better for the contemporary performances, for sure. Yeah. Any ideas and thoughts? We shall have the opportunity to have a look at passages from the performance, yes? On the round table? Yes, you will have surely we have some pictures, and we have the songs. Okay. And there is also a song with Hercules, with some parts of the performance, because they did like one of the songs they did for their purposes, but they use some parts of the performance, so we can look at that. Okay. We are looking forward to it. But I think it's the best on Sunday, because there will be 3 of us and we have more time. So. Okay. Yes. Okay. So, Platon,
I don't have anything to say. I just think that this introduction by Thomas was very, very good because it is also a preparation for the round table of Sunday, to which we are all looking forward. And yeah, that's what I think. And I really want to discover the images of the performance because I would like to see how it is. And you will get it. And you will get it. Okay, wonderful. Yes. Okay. Now, sorry, Thomas, you're saying something? No. That's okay. Thank you very much. Thank you. Shall we wrap it up? What do you think? Unless there's any urgent question that needs to be answered now. No, nothing moves. Nothing flickers, nothing. So, okay. Well, I think it was a very fruitful beginning for this webinar, very interesting beginning for this webinar, and I think we're all looking forward to the continuation of it. So, thank you, Thomas, thank you, Dimitri, thank you, Platon. Thanks to you. Thank you too. And see you tomorrow. Γεια σας. Καλησπέρα σε όλους. Γεια σας, κυρία Αντωνίου. Γεια σας, κυρία Βαρζελιώτη. Σε όλους όσοι είστε εδώ, στο αμφιθέατρο του Ίδρυματος Μιχάλης Κακογιάννης, σε όσους μας παρακολουθείτε από τους υπολογιστές σας. Σήμερα είναι η δεύτερη μέρα του σεμιναρίου μας. Η πρώτη μας ομιλήτρια είναι η κυρία Μιχαήλα Αντωνίου. Πολύ αγαπητή συνάδελφος, συνεργάτης στο Τμήμα Θεατρικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Αθηνών, με τη διπλή ιδιότητα του ερευνητή και του ανθρώπου του θεάτρου. Είναι απόφοιτος της Δραματικής Σχολής του Εθνικού Θεάτρου, αλλά και του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών στο Πανεπιστήμιο. Έχει κάνει μεταπτυχιακά, έχει κάνει διατριβές, έχει συμμετάσχει σε συνέδρια πολλά, έχει δημοσιεύσει σε τόμους στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ένα από τα βασικά ερευνητικά της ενδιαφέροντα είναι αυτό της μελέτης του αρχαίου δράματος, κυρίως ως προς τη σκηνική του αποτύπωση, αλλά μέσα από μια πάντοτε βαθιά, ενδελεχή αρχαιακή τεκμηρίωση, οπότε νομίζω ότι είναι πραγματικά σήμερα μια πολύ ευτυχή συγκυρία το ότι την έχουμε μαζί μας. Θα μας μιλήσει για τις ορέστιες του Γιώργου Μιχαηλίδη και την ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία της. Κυρία Βαρζελιώτη, με συγκινείτε και με τιμάτε πάρα πολύ με αυτά τα υπέροχα λόγια που λέτε για μένα. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση σε αυτό το υπέροχο webinar συνέδριο που έχω τη χαρά να παρευρίσκομαι. Ευχαριστώ και τον καθηγητή του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών, τον κύριο Πλάτωνα Μαυρομούστακο, αλλά και το Ίδρυμα Μιχάλης Κακογιάννης για την φιλοξενία. Θέλω να ξεκαθαρίσω από την αρχή ότι η σημερινή παρουσίαση είναι μια εργασία εν προόδο, ένα work in progress, στενά συνδεδεμένη με τη γενικότερη διαχείριση του αρχείου του Γιώργου Μιχαηλίδη,
και σκοπό της έχει να δώσει μια πρώτη καταγραφή της πορείας της σκηνοθετικής οπτικής του Μιχαηλίδη για την Ορέστη. Όπως ακούσατε, στον τίτλο χρησιμοποιείται ο πληθυντικός Ορέστιες, γιατί ο Μιχαηλίδης σε διάστημα περίπου 15 ετών, την τελευταία δεκαετία του 20ου αιώνα και την πρώτη δεκαετία του 21ου, παρουσίασε 3 διαφορετικές ή καλύτερα διαφοροποιημένες σκηνικές εκδοχές του κειμένου. Όμως και στις 3, η αρχική σύλληψη του Μιχαηλίδη παρέμεινε στις αδρές της γραμμές η ίδια και κυρίως διαφοροποιούνταν οι συνθήκες, οι στόχοι της και βέβαια η διανομή. Εδώ θέλω να συνδέσω πολύ γρήγορα κάποια βασικά βιογραφικά στοιχεία του Μιχαηλίδη με την εργασία του, ώστε να κατανοήσουμε το έργο του. Γεννήθηκε το 1938 στη Νέα Ιωνία και έχει καταγωγή από τη Μικρά Ασία. Σπούδασε αρχιτεκτονική στο Γκράτς της Αυστρίας και στο πλαίσιο των μαθημάτων του είχε σπουδάσει και φωτισμό κτηρίων. Γεγονός που του επέτρεπε να έχει αυτή την ιδιαίτερη σχέση με το φωτισμό, όπως θα δούμε και από το βιντεοσκοπημένο και φωτογραφικό υλικό που θα παρακολουθήσουμε παρακάτω, και κατά κανόνα αναλάμβανε ο ίδιος το φωτισμό των παραστάσεων του. Σύντομα, βέβαια, φεύγει από την Αυστρία και τον Γκράτς και γυρίζει στην Ελλάδα, διότι επιθυμεί να γίνει σκηνοθέτης του κινηματογράφου. Σπουδάζει υποκριτική στη Δραματική Σχολή του Εθνικού, γιατί ήθελε να μπορεί να καθοδηγεί τους ηθοποιούς του, ένα μικρόβιο που του έβαλε ο θείος του, ο αγαπημένος ο Δημήτρης. Όμως τελικά τον κράτησε το θέατρο. Μέσα όμως στο πλαίσιο των σπουδών του στην Δραματική Σχολή, μαθαίνει πώς μπορεί να κατευθύνει έναν ηθοποιό. Σαν σκηνοθέτης, περνά πολύ χρόνο στο τραπέζι, αναλύοντας, συζητώντας, ψάχνοντας νοήματα. Είναι ένας διανοούμενος. Δίνει πάντα ένα θεωρητικό πλαίσιο και εμένει στη σωστή εκφορά του λόγου, την ορθή ακολουθία του νοήματος, που συνεπάγεται ότι το κείμενο πρέπει να έχει μέσες άκρες κάποιους συγκεκριμένους τονισμούς, τους οποίους εφόσον χρειαστεί, αν δηλαδή ο ηθοποιός δεν οδηγηθεί από μόνος του προς αυτή την κατεύθυνση ή προς μία κατεύθυνση η οποία να συνάδει με το νόημα που θέλει να αποδώσει ο Μιχαηλίδης, θα τους προτείνει αυτούς τους τονισμούς και εν τέλει θα τους επιβάλλει. Αυτό βέβαια δεν τον κάνει αμετακίνητο. Γνωρίζει τη γενικότερη λειτουργία του ηθοποιού και ξέρει σε βάθος τους ηθοποιούς του, με τους οποίους ειδικά στην Ορέστη του 1993 συνεργάζεται για χρόνια. Έτσι, είτε τους αφήνει ελευθερίες, είτε τους καθοδηγεί από πιο κοντά ανάλογα με τις δυνατότητες που έχει ο καθένας. Στους γενικότερους βέβαια στόχους του ως σκηνοθέτη ήταν εξ αρχής η δημιουργία ενός θεάσου. Όπως εσείς γνωρίζετε, λοιπόν, το οποίο είχε κάποιο, το οποίο λοιπόν αυτό τη δημιουργία ενός θεάσου συνόλου για κάποιο χρονικό διάστημα το κατάφερε. Στο ανοιχτό θέατρο συμπορεύτηκαν και αναδείχθηκαν και ανέδειξαν τη δουλειά του Μιχαηλίδη πλειάδα σημαντικών ηθοποιών, όπως ενδεικτικά θα αναφέρω Μινάσο Χατζησάββας, που στην Ορέστια ήταν ο Αγαμέμνονας, η Χρύσα Εσφυλιώτη, η Ηλέκτρα, ο Κώστας Γαλανάκης Απόλλων, ο Δημήτρης Γιαννόπουλος Κήρυκας, ο Ζαχαρίας Ρόχας Ορέστης, αλλά επίσης η Καλλιοφυλιά Καραπέτη, ο Σοφοκλής Πέπας και αμέτρητοι άλλοι. Ο θείος συνόλου, λοιπόν, ήταν από τους στόχους του από πολύ νωρίς στην καριέρα του. Από το 1965, που ιδρύει το πρώτο λαϊκό περιφερειακό θέατρο της Αθήνας στη Νέα Ιωνία, που έκλεισε με πικρία. Το 1972, όταν σε ένα παλιό συνεργείο επί της Οδού Κεφαληνίας, εκεί που σήμερα βρίσκεται το θέατρο της Οδού Κεφαληνίας, φτιάχνει το πρώτο, όπως θα λέγεται αργότερα, ανοιχτό θέατρο, με το οποίο ενδεικτικά συνεργάζονται ο Λευτέρης Βουγιατζής, η Αλεξάνδρα Παντελάκη, η Σοφία Ισπυράτου και άλλοι. Και παράλληλα εκδίδει. Όταν κλείνει το πρώτο ανοιχτό το 1975, έως το 1984 που θα ανοίξει το δεύτερο ανοιχτό του Γκίζη, συνεργάζεται με το Κρατικό Θέατρο Βορειοελλάδος, με το ανοιχτό, με το Ελεύθερο Θέατρο. Είναι δηλαδή ενεργός, διαρκώς και συνομιλεί με το Θεαρδείο. Στο ανοιχτό θέατρο του Γκίζη είναι και ο χώρος όπου παρουσιάζονται οι δύο εκδοχές της Ορέστιας. Το ανοιχτό θέατρο ιδρύεται το 1984, οπότε και συμπεριλαμβάνεται στις επιχορηγήσεις του Υπουργείου Πολιτισμού και κλείνει οριστικά
το 2006, οπότε δικαστικοί κλητήρες του βάζουν κυριολεκτικά λουκέτο λόγω χρεών. Ο χώρος του θεάτρου είναι κλειστός μέχρι σήμερα. Παράλληλα, με την δουλειά στο θέατρο, ο Μιχαηλίδης σκηνοθετεί 14 τηλεοπτικές σειρές. Έχει δηλαδή στενή επαφή με το φακό, τα κάδρα, τα στιγμιότυπα, κάτι που θα το δούμε πολύ καθαρά παρακάτω. Επηρεάζει τη σκηνοθεσία του, γιατί καταφέρνει να καδράρει πάνω στη σκηνή, να εστιάζει, να απομονώνει. Και βέβαια είναι και ο μόνιμος φωτογράφος του Θειάσου, τον θυμούνται με μια φωτογραφική μηχανή, να πλησιάζει, να απομακρύνεται και να αποτυπώνει τις στιγμές στο θέατρο. Επίσης, έχει γράψει βιβλία, μελέτες, μυθιστορήματα, 13, έχει διδάξει σε πανεπιστημιακά τμήματα και δραματικές σχολές. Αυτή η τελευταία του δραστηριότητα, δηλαδή η διδασκαλία του στη Σχολή του Εθνικού Θεάτρου, θα μας απασχολήσει αρκετά σήμερα. Ίσως από την αρχή να σας ξάφνιζε το γεγονός ότι αναφέρω 3 διαφορετικές εκδοχές, ενώ στο Ανοιχτό Θέατρο παρουσιάστηκαν μονάχα 2. Μία το 1993 και άλλη μία 10 χρόνια αργότερα, το 2003. Συμπεριλαμβάνω όμως τις παραστάσεις αυτές την Ορέστια του 1991, μια σκηνοθετική εκδοχή που δημιούργησε ο Μιχαηλίδης στο πλαίσιο της διδασκαλίας του μαθήματος της υποκριτικής στη Δραματική Σχολή του Εθνικού, όπου σε αυτό το πλαίσιο έγινε και η βασική ερευνητική προπαρασκευαστική εργασία πάνω στην τριλογία του Εσχύλου. Παρανθετικά, θα ήθελα να επισημάνω ότι αυτή η τακτική, να επεξεργάζεται δηλαδή ένα κείμενο με τους μαθητές της Δραματικής Σχολής του Εθνικού και μετά να εφαρμόζεται, να αποκτηθεί σαν γνώση σε μία παράσταση, δεν είναι νέα. Την είχε εφαρμόσει 2 χρόνια νωρίτερα, με το έτος που αποφύτησε το 89, και το κείμενο ήταν ο Άμλετο, που ο Μιχαηλίδης το ανέβασε στο Ανοιχτό τη θεατρική περίοδο 91-92. Πάμε λοιπόν μετά το 89, το επόμενο έτος αναλαμβάνει το δεύτερο έτος της σχολής και στρέφεται στο αρχαίο δράμα. Εκείνη τη χρονιά, το 89-90, δουλεύει τις ηλέκτρες του Ευρυπίδη και του Σοφοκλή. Ενδεικτικό είναι το 86, έχει σκηνοθετήσει την ηλέκτρα του Ευρυπίδη στο Εθνικό Θέατρο και στο Φεστιβάλ Γάδου, γεγονός που σαφέστατα προδίδει ότι η σκηνοθετική του εργασία είναι αμφίδρομα και στενά συνδεδεμένη με τη διδασκαλία και επίσης ότι έχει ήδη αρχίσει να ασχολείται με τους ακρίδες. Την ακαδημαϊκή χρονιά 90-91, λοιπόν, ο Μιχαηλίδης αγγίζει την Ορέστη. Η ενασχόληση με την τριλογία του Εσχύλου είναι εξ ολοκλήρου δική του ιδέα και είναι ακόμα περισσότερο από ιδέα μια ανάγκη. Γιατί ο Μιχαηλίδης, στο πλαίσιο της δραματικής σχολής, μπορούσε να δοκιμάσει τις ιδέες και τις σκέψεις του. Είχε τη δυνατότητα να κάνει την προσωπαρασκευή της παράστασης σε ένα περιβάλλον ελεύθερο για πειραματισμούς, με άνθρωπους εύπλαστους, διαθέσιμους. Και κυρίως, και πολύ σημαντικό, μέσα στο ελεύθερο θέατρο στο οποίο δραστηριοποιούταν ο Μιχαηλίδης, είναι μια συνθήκη αποσυνδεμένη από το οικονομικό βάρος, που τον ταλάνιζε όλα τα χρόνια της πορείας του, στο θέατρο και κυρίως όταν είχε δικούς του θεάσους. Όπως ομολογεί σε μια συνέντευξη που έδωσε για την Ορέστια του 1993, αυτό το ανέβασμα ήταν ένα όνειρό μου προσωπικό. Είχα υποσχεθεί στον εαυτό μου ότι έπρεπε να κλείσω τα 50 για να το κάνω. Τώρα είμαι 55 και το πραγματοποιώ. Το συναρπαστικό της παράστασης του 1991 είναι η εγκύτητά της με αυτή του 1993 και συνεποχικά με αυτή του 2003. Πραγματικά ήταν το εργαστήρι που έφτιαξε το καλούπι. Ένα καλούπι που περιελάμβανε σαφώς την καταβήθηση στο κείμενο, αλλά έψαχνε κυρίως τη σκηνική του εκδήλωση. Για το κείμενο, ο Μιχαηλίδης δηλώνει ότι όταν διαμελήσαμε το έργο με τη μελέτη που κάναμε, ανακαλύψαμε ότι ο Εσχύλος έχει γράψει 3 έργα, πανομοιότυπα όμως στη δομή. Το πρώτο με το δεύτερο, μάλιστα, αν τα βάλουμε και τους αφαιρέσουμε τη σάρκα του λόγου, θα δούμε ότι είναι ολόιδια. Είναι δηλαδή αυτό που λέμε έργο επαναλαμβανόμενων μοτίβων. Ο συγγραφέας παίζει με τα μοτίβα και τα στοιχεία αυτού του παιχνιδιού θα πρέπει να υπάρχουν και στην παράσταση, συνεχίζει. Όταν βρήκαμε το στοιχείο του μοτίβου, τότε βρήκαμε ουσιαστικά και ένα μεγάλο μυστικό για την παράσταση.
μας άνοιξε δρόμο στα εκεί. Τα μοτίβα είναι πολλά. Είναι το μοτίβο του επισκέπτη, των νεκρών, του δικτυού, δηλαδή της παγίδας, του κυνηγού, του βωμού, της θυσίας και των σπονδών, της απάτης, του ψεύδους, του προσωπείου, της δίκης. Συνεχίζει ο Μιχαηλίδης. Αυτά τα μοντέλα προσπαθήσαμε να αναδείξουμε. Να αναδείξουμε ότι ο Αισχύλος παίρνει τον άνθρωπο από το χάος για να τον μεταφέρει στην αρμονία του κοινωνικού συνόλου. Ενδιαφέρον ως προς αυτό που επισημαίνει ο Μιχαηλίδης είναι ότι ο Αισχύλος είναι αυτός που προσθέτει την ίδρυση του Αρείου Πάγου με πρωτοβολία της Αθηνάς και τη σύνδεση αυτού του δικαστηρίου με τη λύση της Κατάρας. Αυτό το κομμάτι ανήκει αποκλειστικά δηλαδή στον Αισχύλο. Επιστρέφοντας λοιπόν συνεχίζοντας από το κείμενο προς τη σκηνική δράση, ξεκίνησε την έρευνά του. Γενικότερα, αυτό που χαρακτηρίζει το Μιχαηλίδη ως σκηνοθέτη είναι η επιμονή. Σχεδόν μία αιμονή στην εξωτερική όψη, στην εικαστική διάσταση της παράστασης. Μια αιμονή και επιμονή σε μία φόρμα, εντός της οποίας οι ηθοποιοί ορίζουν καθαρούς σχηματισμούς με τα σώματά τους, την τάση και τη διευθύνσή τους, τα προξένηξ τους, την εν γέννη τοποθέτησή τους στον χώρο. Ήταν ένας ζωγράφος της σκηνής που δημιουργούσε αμέτρητα ταμπλό βιβάν, τα οποία ενώ επάνω στη σκηνή είχαν ζωή και είχαν ροή, ταυτόχρονα εμπεριείχαν τις τάσεις, τις άρσεις, τις στιγμές, για να το πω πιο απλά, τις εικόνες που ήθελε να μεταδώσει στους θεατές του. Οι συνθέσεις του ήταν καλέστερες και είχαν μια δυναμική που τις έκανε να διπώνονται και να επιβάλλονται στο συνειδητό και το ασυνείδητο του θεατή. Ο ίδιος, κυρίως λόγω των σπουδών του των αρχιτεκτονικών, ήταν εξοικειωμένος με το χώρο. Όμως πάντοτε λειτουργούσε με σκηνογράφους, οι οποίοι μπορούσαν να μιλήσουν με την υψηλή εικαστική απέτησή του. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο ότι σε αυτή τη σπουδή στο πλαίσιο της δραματικής σχολής του Εθνικού Θεάτρου ζητά από τον Διονύση Φωτόπουλο να επιμεληθεί των σκηνικών και των κοστούμιών. Άρα αμέσως δεν μιλάμε απλώς για μια παράσταση στο πλαίσιο των εξετάσεων, αλλά για μια πραγματικά πρώτη εκδοχή για ένα πείραμα. Όπως θα δείτε παρακάτω και στο βίντεο που θα σας παρουσιάσω, ο σκηνογράφος από πολύ νωρίς ενεπλάκη στην παράσταση, διότι κάποιες φωτογραφίες είναι τραβηγμένες στο θεατράκι της παλιάς σχολής του Εθνικού, ενώ το μεγαλύτερο μέρος των προβών του τρίτου έτους, ύστερα από απέτηση του Μιχαηλίδη, έγινε στο κτίριο Τσίλερ και στην κεντρική σκηνή του Εθνικού, όπου και τελικά παρουσιάστηκε η Ορέστια στις 28 Ιουνίου του 1991. Μην ξεχνάμε ότι εκείνους τους μήνες η σκηνή δεν χρησιμοποιείται για παραστάσεις και επιπλέον τότε, δηλαδή πριν τη δημιουργία της σημερινής σχολής στο Μοσχάτο, ήταν σύνθεστα έτοιμοι να παρουσιάζουν τη δουλειά τους στο θέατρο. Αυτό βέβαια που κατάφερε ο Μιχαηλίδης ήταν αυτή η περίοδος των δοκιμών να είναι μεγαλύτερη από ό,τι συνήθως. Επίσης, αυτό που είναι εμφανές από αυτή την πρώτη παράσταση είναι ότι ο Μιχαηλίδης προφανέστατα σε συνεργασία με τον Φωτόπουλο, αποφασίζει ότι τα τρία κυρίαρχα χρώματα θα είναι το κόκκινο, το μαύρο και το λευκό. Οι συμβολισμοί βέβαια δεν είναι και ούτε περίπλοκοι. Το κόκκινο συμβολίζει το αίμα, κυρίως, αλλά και το πάθος, την εξουσία, την αμαρτία, το απαγορευμένο. Το μαύρο, το σκοτάδι, τον θάνατο, τον δόλο. Και το λευκό, το αγνό, το δίκαιο, τη λύτρωση. Το 1993 θα προσθεθούν ο χρυσός, που καλύπτει τα πρόσωπα των περισσότερων από τους ρόλους, ώστε να παραπέμπουν σε νεκρικές μάσκες, ενώ τα πρόσωπα του χορού θα είναι πασαλιμένα με γκρία συνχρώμα και των θεών θα είναι λευκά. Το σκηνικό στο ανοιχτό ήταν ένα κόκκινο ξύλινο κουτί, με παράθυρα, πόρτες, καταπακτές, που όμως δεν έπαβε να είναι αυτό ακριβώς. Ένα κουτί που σηματοδοτεί το αναπόδραστο. Η κόκκινη αυλαία του Τσίλερ είναι αυτή που ματώνει στη σκηνή του 1991, όπως θα δείτε παρακάτω. Η καθοριστική αλλαγή είναι η χρήση του μαύρου δικτυού, που δεν υπάρχει καθόλου το 1991, αλλά είναι κυρίαρχο το 1993 και το 2003. Προφανώς είναι αποτέλεσμα των σεμιναρίων που έγιναν στο διάστημα
ανάμεσα στην εκδοχή που μας σώζεται σε αρχείο και στην παράσταση του 1993. Επίσης σημαντικό για την παράσταση του 1991 είναι ότι τα χωρικά είναι μάλλον περιορισμένα, διότι στόχος είναι η ρόλη, είναι εξετάσεις πειθαρχικές δραματικής σχολής, οπότε οι ηθοποιοί πρέπει φυσικά, οι φοιτητές, μαθητές πρέπει να δοκιμαστούν και σε ρόλους. Και το σημαντικότερο είναι ότι, και μάλλον εκεί έγκυται και η διαφορετική έκταση των δύο εκδοχών, του 91 είναι 2,5 ώρες, του 93-2003 είναι 4. Ο χορός είναι μεικτός, είναι ένας για όλες τις τραγωδίες και από αυτό ξεπηδούν όλοι οι ρόλοι, ειδικά στις δύο πρώτες παραστάσεις. Φορά μαύρα κοστούμια πρόβας και μοιάζει σαν να είναι μια ομάδα ηθοποιών που παίζει μια παράσταση, αλλά καλύτερα θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια ομάδα μισθών. Τελούν, παρασύρουν και παρασύρονται σε έναν δρόμο. Οι ηθοποιοί που ερμηνεύουν τους ρόλους τους ενδύονται εντός της σκηνής, μπροστά στα μάτια των θεατών, περνώντας το μεταχνιακό κατόφλι. Τα τελετουργικά στοιχεία της παράστασης είναι αμέτρητα, από τους εξαγνισμούς με νερό, τις ποντές, τη φωτιά, μέχρι τη διαδικασία της μεταμόρφωσης. Ειδικά για την εκτεταμένη πάροδο του Αγαμέμνονα, που από τη γραφή και τη θέση της λειτουργεί και ως έκθεση ολόκληρης της τριλογίας, και στην οποία δεν υπάρχει απογραφής καμία αναφορά στη διάσωση της Ιφηγένειας χάρη στην επέμβαση της Άρτεμις, ο Μιχαηλίδης επιλέγει να κάνει μια αναπαράσταση της θυσίας της Ιφηγένειας, μια αναπαράσταση που φτάνει πολύ κοντά στα όρια με αυτές που γίνονται μετά από εγκλήματα, με σκοπό να οπτικοποιήσει τα προγενέστερα γεγονότα της τριλογίας για να επικοινωνήσει άμεσα με το κοινό του και να θέσει τη θυσία της Ιφηγένειας σαν ένα από τα πιο σημαντικά ελαττήρια για τη δράση. Η μουσική, όπως θα ακούσετε, ξεκινά το σπουδή μέσα στην ομάδα. Επικεντρώνεται στη φωνή, την κραυγή, στο ρυθμό, με τη συνδυασία κρουστών ή ήχων που παράγονται από τους ίδιους τους ηθοποιούς. Και είναι σε επαφή με μια παράδοση που στρέφεται στους εκκλησιαστικούς ύμνους. Η μουσική που συνθέτει ο Θόδωρος Αντωνίου για την Ορέστια του 1993 προσανατολίζεται απολύτως προς ήχους βυζαντινούς, ψαλμούς, που στόχο έχουν, όπως λέει ο Μιχαλίδης, να θυμίζουν αρχαίο θέατρο και λειτουργία στο Άγιο Όρος, διότι πιστεύει ότι ο ήχος της τραγωδίας διασώθηκε μέσα από τους ψαλμούς των μοναστηριών. Μία από τις βασικές διαφοροποιήσεις της παράστασης σε σχέση με τις άλλες δύο παραστάσεις είναι η μετάφραση. Με τη σχολή, ο Μιχαηλίδης χρησιμοποιεί τη μετάφραση του Ρούσου, τότε διευθυντή της σχολής, ενώ στο ανοιχτό τη μετάφραση του Γιώργου Σόπουλου. Θα χρειαστεί ένα χρόνο περαιτέρω εργαστηρίων και σεμιναρίων στο ανοιχτό θέατρο για να ολοκληρώσει την παράσταση, η οποία αρχικά θα ανέβαινε από τις 19 Νοεμβρίου στις 19 Δεκεμβρίου για 15 παραστάσεις, αλλά λόγω της προσέλευσης του κοινού, μεγάλης προσέλευσης του κοινού, παρουσιάστηκε για άλλες 6 παραστάσεις. Πριν σας παρουσιάσω το βίντεο, όπου έχω συνθέσει βιντεοσκοπημένο και φωτογραφικό υλικό των 3 εκδοχών, θα μπορέσετε πολύ εύκολα να διακρίνετε τις 3 διαφορετικές παραστάσεις, κυρίως λόγω της ποιότητας της εικόνας. Θα ήθελα επίσης, καθώς το βλέπετε, να εστιάσετε κυρίως στις ομοιότητες. Φυσικά, η παράσταση του 2003 έχει μία αρτιότερη εικαστική προσέγγιση, τέλος πάντων, όμως η ουσία είναι η ίδια. Ενδεικτικά τώρα θα ήθελα να παρουσιάσω τα ονόματα των ηθοποιών και κάποιων από τους συντελεστές. Στην παράσταση λοιπόν του Εθνικού Θεάτρου το 1991, που συμμετείχαν και τα 3 έτη της σχολής, συμμετείχαν αλφαβητικά και ενδεικτικά από το 3ο έτος η Βίκη Βολιώτη, Μαράγδα Καρύδια, Αλέξανδρος Λογοθέτης, Κωνσταντίνος Μαρκουλάκης, Άννα Μάσχα, Άντρια Ράπτη. Ειδικά η Βολιώτη και η Ράπτη παίζουν και στην παράσταση. Από το 2ο έτος η Αλκίωνος Ιωαννίδης,
Νίκος Καραφάνος, Έλλη Παπαγεωργακοπούλου, η οποία επίσης έπαιζε στην παράσταση. Και από το πρώτο έτος, η Γεωργία Αποστόλου, ο Κωστής ο Καζανάς, ο Στρατής ο Πανούργιος και η Μαρία Ισκουλά, μεταξύ άλλων. Το 1993, φύλακας είναι ο Δημήτρης ο Γιαννόπουλος, Λιδέου, Κήρυκας ο Γιάννης ο Μαφριτσάκης, Αγαμέμνων, ο Μινάς ο Χατζησάβας, Κασάνδρα η Ντίνα η Μιχαηλίδη, Αίγιστος ο Κώστας ο Παλελάκης, ο Ρέστης ο Ζαχαρίας ο Ρόχας, Πιλάδης ο Μανώλης ο Σιραγάκης, η Λέκτρα η Χρήση η Σπηλιώτη, Τροφός η Μπέλα η Μπερδούση, η Κέτης ο Δημήτρης ο Γιαννόπουλος, Προφήτησα η Χριστίνα η Σιμοπούλου, Απόλλων ο Κώστας ο Γαλανάκης και Αθηνά η Ανθία Ανδρεοπούλου. Ενώ ο χορός έχει τη Βίκη τη Βολιώτη, τη Ράνια την Γιόνη, τη Δήμητρα την Καλπάκη, τον Δημήτρη τον Καραπέτσι, την Αργυρό τη Λούπη, την Ίνα την Μιχαλοπούλου, την Έλλη την Παπαγεωργακοπούλου, την Άντρια τη Ράπτη, τον Κώστα τον Σερίφη, τη Μέρη τη Σταυρακέλη και την Ελένα Φραντζεσκάκη. Το 2003 τον Αγαμέμνονα ερμηνεύει ο Τάσος Βαντής, την Κλεμνίστρα πάλι η Μαρκέτα η Ζωδέου, όπως και η Χρύσα Σπηλιώτη την Ηλέκτρα, τον Κήρυκα ο Πολύκαρπος ο Πολυκάρπου, την Κασάνδρα η Λίνα η Ματκάκη, και συνεργάζονται επίσης ο Ηλίας ο Στρατάκος, μεταξύ άλλων ο Στέλιος ο Καλαφάς, η Μπέλα η Μπερδούση πάλι, ο Δημήτρης ο Δεγαΐτης, η Άνδρη Θεοδότου και η Κάτια Νικολαίδου. Και επειδή νομίζω ότι έχω ήδη βγει εκτός χρόνου, θα σας δείξω τώρα το βίντεο. Ακούγαμε? Διακάζει τους δούλους, σαν τραγή σηκωτή στο βωμόνα της Ήρου με το ζόρι. Ζωσμένη στον πέπλο, με το μέτωπο σκυμμένο στο χώμα, το καλύγραμμο στόμα να φράξουν, μη και βγάλει κατάρας φωνή για το σπίτι της. Και κυλιόταν στη γη το κορεμά της, στις αφορά στον δρόμο, με βλέμμα παρακλητικό, σαν ήταν το κάθε φωνιά της. Όμοια με ζωγραφιά, θέλει να αναλύσει.
είναι να μην αδικείς. Και αφού το ξέρεις, έχεις πια μου. Η δύναμή σου είναι η πιο καλή προφύλαξη για μένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Αντωνίου. Ευχαριστούμε, Μιχαήλα, για την εισήγησή σου και για το πολύ ωραίο υλικό που μας έδειξες. Ευχαριστούμε πολύ, νομίζω, την κυρία Ντίνα Μιχαηλίδου για την παραχώρηση αυτού του σπάνιου υλικού από το αρχείο του θεάτρου. Νομίζω ότι... Ναι, με την Τίνα, η οποία δυστυχώς δεν μπορούσε σήμερα να παρευρεθεί. Έτσι, ήθελε πάρα πολύ, αγαπάει πάρα πολύ τη δουλειά του πατέρα της. Ήταν ένας υπέροχος πατέρας και ένας σπουδαίος σκηνοθέτης, βέβαια. Και είμαστε στη διαδικασία τώρα που το μαζεύουμε και το καθαρίζουμε και το σκοπεύουμε να το αξιοποιήσουμε. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό. Είναι πολύ σπουδαίο. Με το καλό να προχωρήσετε και να... Νομίζω πολλές δουλειές θα μπορέσουν να βγουν από αυτό το αρχείο. Ήταν πολύ δυνατή η εμπειρία αυτής της παράστασης. Νομίζω ότι όλοι όσοι την είχαμε δει τότε, βλέποντας τώρα το βίντεο, συνδεθήκαμε με αυτό το συναίσθημα, με αυτή την ένταση. Θα ήθελα να παρακαλέσω όποιος θα ήθελε από τους θεατές μας, τους διαδικτυακούς, να συζητήσει κάτι, να ρωτήσει κάτι, να κουβεντιάσει κάτι με την κυρία Αντωνίου, ας μου σημειώσει, ας πούμε, στο chat την επιθυμία του. Ο κύριος Μαυρομούστακος ήδη έχει σηκώσει το χέρι του. Κύριε Μαυρομούστακε, ανοίξτε την καμερά σας να σας δούμε και σας ακούμε. Καλησπέρα και από μένα. Καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου τη Μιχαήλα στο webinar μας. Έχω δύο ερωτήσεις. Δηλαδή, η πρώτη ερώτηση είναι πολύ τεχνική και είναι ότι θα ήθελα να καταλάβω ακριβώς από ποιες εκδοχές της ωραίας τέχνης τα βίντεο. Αν δεν κάνω λάθος, το βίντεο όλο πρέπει να είναι από την παράσταση του 2003. Ακριβώς. Υπάρχει απόσπασμα βίντεο που είναι από πρόβες ή είναι από τη δραματική σχολή? Υπάρχει, είναι το μεγάλο... Το πρώτο πλάνο με την αυλαία πρέπει να είναι από τη σχολή, έτσι, και μετά από εκεί και πέρα είναι όλο από την παράσταση. Όχι. Το πρώτο πλάνο με την αυλαία μέχρι το σημείο που πέφτουν τα παιδιά, που πέφτει ο χορός... Είναι φανερό ότι αυτό είναι από τη σχολή, ναι. Ωραία. Μετά, όταν δίνουν τον Αγαμέμνονα, που του φοράνε τα γάντια και το καπέλο, και αυτό είναι από τη σχολή. Και επίσης, όταν δένουν τις ερηνίες. Δηλαδή, όλες αυτές οι λύσεις, οι σκηνικές, τις είχε βρει ο Φωτόπουλος με τον Μιχαηλίδη τότε. Αυτό ήταν ένα δεύτερο ερώτημα που θέλω να κάνω. Επειδή είδα πως στη φωτογραφία που είχατε από τη σχολή ήταν και ο Φωτόπουλος, θεωρώ ότι η συζήτηση με τον Φωτόπουλο ξεκίνησε από τότε, από τη σχολή, οπότε οι λύσεις αυτές και ειδικά οι λύσεις των ερηνίων και της τυλιγμένης Κασάνδρας, που ήταν μια εικόνα η οποία αντιγράφηκε, θα έλεγα, και από την Κέιτι Μίτσελ στην παράστασή της το 2006, ήταν λύσεις που είχε προτείνει μάλλον στον Μιχαηλίδη ο Διονύσης Φωτόπουλος. Ναι, βέβαια. Είναι ξεκάθαρο. Δηλαδή, ήταν αυτό το έτος πάρα πολύ τυχερό να έχει για σκηνογράφο στο τρίτο έτος έναν τόσο σημαντικό εικαστικό όπως ο Διονύσης Φωτόπουλος. Ήταν εκεί πέρα, βοήθησε, συνσχεδίασε με τον Μιχαηλίδη.
Ναι, αυτή την εντύπωση έχω και εγώ, ότι ήταν πολύ σημαντική η συμβολή του φωτόφωνου στην κοινοθεσία αυτή της Ορέστιας. Τώρα το άλλο... Ναι, παρακαλώ. Όχι, συνεχίστε, ναι. Όχι, γιατί όπως ο Μιχαηλίδης ήταν ένας άνθρωπος που λειτουργούσε πάρα πολύ με την εικόνα και είχε ανάγκη έναν σημαντικό εικαστικό δίπλα του. Ναι, άλλωστε είναι πολύ γνωστό σε μένα τουλάχιστον το μεγάλο ενδιαφέρον που είχε ο Μιχαηλίδης για τη φωτογραφία. Βέβαια. Μονίμως με τη φωτογραφική μηχανή. Τώρα το άλλο ερώτημα που έχω να κάνω και είναι ίσως λίγο λιγότερο ας πούμε τεχνικό είναι το ερώτημα που αναφέρεται στη σκηνή της αναπαράστασης της Ιφηγένειας, όπου νομίζω ότι σε αυτή τη σκηνή υπάρχει μία, αν δεν κάνω λάθος, επίδραση από τον τρόπο δουλειάς του Βασίλειεφ. Δηλαδή, δεν είμαι βέβαιος, νομίζω ότι η παράσταση αυτή του Γιώργου Μιχαηλίδη έρχεται σε συνέχεια της συστηματικής πλέον ενασχόλησης του με το αρχαίο δράμα και της παρακολούθησης διαφόρων πραγμάτων που γίνανε στους Ελφούς, μεταξύ των οποίων και το εργαστήριο του Βασίλειου. Δεν ξέρω αν ήταν τόσο το εργαστήριο του Βασίλειεφ. Δεν έχω κάνει αρκετή έρευνα γι' αυτό. Μπορώ όμως να σκεφτώ άμεσα ότι έχει να κάνει με την παράσταση της Μουσκίν, η οποία έχει βάλει μπροστά την Ιφηγένεια και νομίζω ότι ίσως ακούγοντας και αυτό το δεδομένο, με τη σειρά του ο Μιχαηλίδης κάπως το παρουσιάζει στην παράστασή του. Ναι, εντάξει, πρέπει να ξέρουμε ότι η Μουσκίν παρουσίασε τους Ατρίδες ως τετραλογία. Ξεκίνησε με την Ιφηγένεια και μετά τα τρία έργα της Ορέστιας. Και πράγματι η εμφάνιση του χορού στην Ορέστια, στον Αγαμέμνονα, έχει όλα τα χαρακτηριστικά που έχει ένας αποανατολίτικος πολεμικός χορός με κοντάρια κτλ. Αλλά η εικόνα, τουλάχιστον σε μένα, παρέμβασε πιο πολύ στην... Μπορεί να υπάρχει μια διπλή εκδοχή. Ναι. Έτσι κι αλλιώς ο Μιχαηλίδης ήταν ένας τόσο διαβασμένος και πολυσυλλεκτικός. Δηλαδή, διάβαζε και μάθαινε σαν μικρό παιδί. Ήταν συναρπαστικό αυτό το πράγμα. Ευχαριστώ, εγώ δεν έχω να ρωτήσω παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Μαυρομούστακε. Θα ήθελε κανείς άλλος να παρέμβει? Μια παρατήρηση, ερώτηση. Κυρία Αντωνίου, βλέπετε, είναι εδώ έτοιμη με τη φαρέτρα της γεμάτη απαντήσεις. Δεν βλέπω κανένα χέρι, ούτε κανένα μήνυμα στο chat. Κυρία Αντωνίου, ήταν, δεν ξέρω, αυτό τώρα για μένα τουλάχιστον, η παράσταση, η μνήμη μιας παράστασης σε ένα θέατρο που είναι κλειστό, έχει μπει λουκέτο. Αρκετοί δυστυχώς από τους συντελεστές δεν βρίσκονται μαζί μας. Πολλοί ίσως και σημαντικοί. Αλλά θα σταθώ περισσότερο στο θέμα του χώρου, γιατί είναι και από τα πράγματα τα οποία είχαν κουβεντιαστεί τότε αρκετά. Και η αλήθεια είναι ότι οι εικόνες της παράστασης αυτής έχουν ταυτιστεί με τον χώρο, τον κλειστό χώρο του ανοιχτού θεάτρου, παρόλο που βγήκαν και από αυτό. Θα είχατε να σχολιάσετε κάτι πάνω σε αυτό μέσα και από την εμπειρία σας με το αρχείο και την μελέτη σας, τέλος πάντων, τόσο στενά? Κοιτάξτε, είναι πολύ σημαντικό. Αυτή η παράμετρος του κλειστού χώρου είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντική και σκηνοθετικά και υποκριτικά και σκηνογραφικά, αλλά και γενικότερα σε σχέση με το θεατρικό πεδίο του αρχαίου δράματος. Η αλήθεια είναι ότι τονίζεται πάρα πολύ στα δημοσιεύματα και μάλιστα με χαριτωμένα λογοπαίγνια μια κλειστή τραγωδία στο ανοιχτό ή το ανοιχτό με κλειστή τραγωδία ή έτσι Ορέστια κλειστού χώρου. Δηλαδή το παίρνουν πάρα πολύ τα media. Να πούμε ότι είναι μία
Πολύ σημαντική ημερομηνία. Σαφώς υπάρχουν κάποιες παραστάσεις που έχουν παρουσιαστεί σε κλειστό χώρο. Ενδεικτικά αναφέρω τις Τροάδες του Τσαρούχη, ας πούμε, το 1957, ή την Ηλέκτρα της Ριάλτη στο παγωπείο του Φίξ το 1985. Όμως, πραγματικά, ένας τόσο σημαντικός θίασος, γιατί ούτε ο Τσαρούχης είναι σκηνοθέτης, ούτε η Ριάλτη ήταν έτσι στο mainstream, ας πούμε, του θεατρικού πεδίου. Αλλά όταν ένας τόσο σημαντικός θίασος, που έχει παίξει και στην Επίδαυρο, έτσι, δεν είναι ότι δεν έχει δυνατότητα να παρουσιάσει τη δουλειά του στην Επίδαυρο, αλλά όταν επιλέγει να ανεβάσει την παράσταση σε ένα κλειστό χώρο, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Ενδεικτικά θέλω να πω ότι ο Μιχαηλίδης στην αρχή, όταν έβγαζε τα δελτία τύπου, έλεγε ότι εμάς δεν μας ενδιαφέρει, δεν είναι διαφορετικά η δικιά μας προσέγγιση στον ανοιχτό ή στον κλειστό χώρο. Όταν πέρασαν λίγες μέρες, έδωσε μία συνέντευξη και είπε ότι μας ενδιαφέρει, η βασική μας διαφοροποίηση είναι η θέση μας να παρουσιάσουμε τραγωδία σε κλειστό χώρο. Όλα τα άλλα πια με κάποιον τρόπο έχουν εξαντληστεί. Πάμε να δούμε και κάτι καινούριο. Οπότε, σας ευχαριστώ θερμά για αυτή την ερώτηση, κυρία Βαρσελιώτη. Ήταν, νομίζω, και ιστορικά και θεατρικά μια πολύ σημαντική στιγμή αυτή στο ανοιχτό θέατρο. Άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο παρουσιαζόμαστε πια οι παραστάσεις της αρχαίου δράματος στον κλειστό χώρο. Και παρόλο βέβαια που ναι, παρουσιάστηκε και στον ανοιχτό χώρο. Όμως, ξέρετε, στον ανοιχτό χώρο ο Μιχαηλίδης έφερε το ανοιχτό και το έφερε στο θέατρο. Δηλαδή δεν άλλαξε καθόλου την παράσταση. Θυμάμαι το 2003, ήμουν στο εξωτερικό, δεν την είχα δει την παράσταση, παρόλο που είχα δει την προηγούμενη βέβαια. Θυμάμαι λοιπόν κάποιο δημοσίευμα που διάβαζα τον τύπο τότε, όσο μπορούσα έξω, που είχα διαβάσει κάτι σαν ότι η παράσταση στον κλειστό χώρο, έτσι όπως γίνεται, είναι σαν μια σπουδή, μια μελέτη για την ίδια παράσταση ενδεχομένως στον ανοιχτό χώρο, για το πώς θα λειτουργούσε. Δηλαδή, είναι σαν να έχει στο νου του και τις δύο εκδοχές, αυτή την αλλαγή, τη διαφορά της κλίμακας, ας πούμε. Και θυμάμαι ότι μου είχε κάνει εντύπωση, δηλαδή μου είχε ξάψει τη φαντασία. Είχα σκεφτεί πώς να είναι στο ανοιχτό, ας πούμε. Ξέρετε, θυμάμαι ότι αυτό μου είχε κάνει, και είχε γίνει τότε έτσι κουβέντα σε όλους εμάς που δεν μπορούσαμε να τη δούμε. Τέλος πάντων, δεν βλέπω κανέναν άλλο να θέλει να πάρει το λόγο. Μήπως θα θέλατε εσείς να συμπληρώσετε κάτι, κυρία Αντωνίου? Δεν έχω εξαντλήσει το χρόνο σας. Να ρωτήσω κάτι ακόμη. Ναι. Ποιος είναι ο λόγος αλλαγής της μετάφρασης? Δεν είμαι σίγουρη απολύτως. Νομίζω ότι ήταν αρκετοί οι λόγοι. Νομίζω ότι πρώτον την μετάφραση του Ρούσου τη χρησιμοποίησε κυρίως γιατί ήταν στη δραματική σχολή και ήταν τότε πρόεδρος ο Ρούσου. Και μετά όταν πήγε στο δικό του θέατρο, ίσως να ήθελε να ασχοληθεί με κάτι άλλο. Ίσως να ήθελε να πάρει ένα άλλο κείμενο. Νομίζω όμως ότι το γεγονός ότι χρησιμοποιεί τη μετάφραση του Ρούσου στη σχολή έχει να κάνει με το γεγονός ότι είναι διευθυντής ο Ρούσος. Αυτό πιστεύω. Είναι μια έμεση κριτική σας προς τη μετάφραση του Ρούσου. Όχι, όχι. Θέλω να πω ότι, ξέρετε, μέσα στο πλαίσιο της σχολής και ειδικά σε μία μετάφραση, ας πούμε, υπάρχει μία πολύ έντονη συνομιλία. Έτσι, δηλαδή,
Νομίζω ότι το γεγονός ότι ο Ρούσος ήταν εκεί δίπλα, ας πούμε, και ήταν και διευθυντής και γνώριζε το έτος και ένα τέτοιο λαμπρό έτος, έτσι. Το 90% αυτών των φοιτητών έχουν, πώς το λένε, βρίσκονται σήμερα πρωταγωνιστές του ελληνικού θεάτρου. Νομίζω λοιπόν ότι είχε να κάνει πολύ με τη φροντίδα του Ρούσου προς τους φοιτητές τους και τη συνομιλία μέσα στη σχολή. Και μετά, όταν βγαίνει από τη σχολή ο Μιχαηλίδης και καλεί τον Γεωργουσόπουλο για τα περαιτέρω σεμινάρια, έτσι, γιατί έγινε και, όπως είπα, κι άλλο ένα έτος περίπου επιπλέον σεμιναρίων, εκεί συνεργάζεται με τον Γεωργουσόπουλο. Επιπλέον, τα εργαστήρια γίνανε το 1993 ή το 2003? Το 1993. Γιατί και το 2003 γίνανε εργαστήρια, εγώ ξέρω. Βέβαια. Μα η παράσταση του 2003 όμως επί της ουσίας δεν άλλαξε πολύ. Δηλαδή έγιναν κάποιες περισσότερο, πώς το λένε, ήταν μια προσπάθεια ανάπλασης, ας πούμε. Πώς να το πω καλά, δεν το είπα, δεν είναι σωστή αυτή η λέξη. Αναπαρουσίαση. Αναβίωση της παράστασης. Αναβίωση, σωστά. Αναβίωση. Ναι. Οκ, ευχαριστώ πολύ. Εγώ. Νομίζω ότι αν δεν έχει κανείς άλλος να πει κάτι, νομίζω ότι θα μπορούσαμε ίσως να κλείσουμε εδώ την κουβέντα, να κάνουμε ένα διάλειμμα και να συνεχίσουμε με την επόμενη συνεδρία μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μιχαέλα, που ήσουν εδώ. Ευχαριστώ όλους. Και θα μου επιτρέψετε, πριν φύγω, να πάρω και μισό λεπτό για να ευχαριστήσω και όσους είναι εδώ και βοηθάνε και όσους έχουν βοηθήσει, τους τεχνικούς, την Ασπασία Αλεξίου πολύ, την κυρία Αναστασία Κουμίδου, αυτούς που δεν φαίνονται και δεν θα τους δείτε και ποτέ έτσι τώρα όπως βλεπόμαστε εμείς, αλλά στους οποίους οφείλουμε πολλά και θα ήθελα να τους ευχαριστήσω πολύ. Αυτά. Θα σας δω πάλι όλους, θα ειδωθούμε σε λίγο στην επόμενη συνεδρία. Γεια σας για την ώρα. Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Το συνέδριό μας συνεχίζεται με μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνάντηση με μια στρογγυλή τράπεζα, στην οποία έχουμε τη χαρά και την τιμή να συμμετέχουν τρεις πολύ αξιόλογες νέες φωνές του ελληνικού θεάτρου, γυναικείες και τρεις. Είναι η κυρία Ιώ Βουλγαράκη, την οποία σε λίγο θα δείτε δίπλα μου. Κάθεται δίπλα μου η κυρία Γεωργία Μαυραγάνη δίπλα μου και στις οθόνες σας η κυρία Λίλη Μελεμέ. Με αυτόν τον υβριδικό τρόπο, οι δυο κοντά μας, η τρίτη λίγο μακρύτερα, έχουμε καταφέρει να ανασυνθέσουμε τη σκηνοθετική ομάδα μιας παραγωγής του Εθνικού, η οποία προκάλεσε αρκετό θόρυβο πριν από 2 χρόνια, το καλοκαίρι του 2019. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι η τελευταία ανάθεση του Στάθη Λιβαθινού πριν αλλάξει, Δημήτρη Λιγνάδη. Και ο θόρυβος που προκάλεσε, βέβαια, αν μη τι άλλο, ξεκινούσε από την ίδια αυτή την ιδέα, την κεντρική ιδέα, να ανεβάσουν την Ορέστη όχι ένας σκηνοθέτης, αλλά 3 σκηνοθέτες, και όχι 3 σκηνοθέτες, αλλά 3 σκηνοθέτριες. Η ιδέα λοιπόν εξ αρχής λοιπόν έμοιαζε σε πολλούς έτσι πολύ δελεαστική για συζήτηση. Αυτή τη συζήτηση λοιπόν θέλω τώρα που έχουν περάσει 2 χρόνια να προεκτείνουμε και να τη μεταφέρουμε στο συνέδριό μας. Θα δώσω τον λόγο καταρχάς στην κυρία Ιώ Βουλγαράκη,
η οποία προηγείται των άλλων γιατί είχε αναλάβει την σκηνοθεσία του πρώτου μέρους της τριλογίας, το Αγαμέμνονα, αν δεν κάνω λάθος. Γεια σας, κυρία Βουλγαράκη. Γεια σας, καλησπέρα. Χαιρόμαστε και πολύ που είστε κοντά μας. Θέλετε να μας ξεκινήσουμε λέγοντάς μας τη δική σας, ας πούμε, πρώτη εντύπωση από όταν ακούσατε ίσως αυτή την ιδέα να σκηνοθετήσετε μαζί με τις συναδέλφες σας. Ναι, δεν ξέρω αν ακούγομαι, είμαι οκ, έτσι, ναι, ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Η πρώτη εντύπωση φυσικά είναι μάλλον ένας μικρός τρόμος, διότι μιλάμε για ένα υλικό τεράστιο, αχανές και το οποίο θα ήθελε, αισθάνεσαι ότι θέλεις μια ζωή να ασχοληθείς μαζί του. Ας πούμε, πάντως σίγουρα όχι 3 μήνες. Νομίζω ότι, δεν ξέρω, πολλά ερωτήματα προκύπτουν. Ένα πρώτο, ας πούμε, πεδίο για το οποίο θα μπορούσαμε να μιλήσουμε είναι τι είναι αυτό το σύμπαν του έργου και του συγκεκριμένου ποιητή με το οποίο έρχεται κανείς να συναντηθεί όταν αρχίζει να δουλεύει πάνω στην Ορέστια. Είναι ένα άλλο σύμπαν, ας πούμε, από αυτά με τα οποία συναντιέται συνήθως. Οπότε πώς αρχίζεις να σκέφτεσαι αυτό που λέει ο Γιάννης Κόκος, έχει μια φράση που μου αρέσει πάρα πολύ, όχι να μπει στην υπηρεσία του έργου, αλλά να σκέφτεσαι μαζί του. Οπότε ένα ζήτημα είναι αυτό, το οποίο φυσικά ανοίγει όλη την κουβέντα γύρω από το αρχαίο δράμα και τι σημαίνει καταπιάνομαι αυτό το είδος. Και ένα άλλο ζήτημα είναι βέβαια το συγκεκριμένο εγχείρημα, το ότι υπήρξαν 3 παραστάσεις που ζυμώθηκαν μαζί σε ένα μικρό βαθμό στην πραγματικότητα, δηλαδή περισσότερο στα χαρτιά, στο σχεδιασμό και στην πρόθεση με σκοπό να υπάρξει, να αχνοφανεί ένα αφήγημα, αλλά όχι τόσο στην πρόβα, που μπορούμε νομίζω να πούμε ενδιαφέροντα πράγματα και γι' αυτό και οι 3. Για μένα σίγουρα ήταν βασικό κομμάτι της πρόκλησης σε αυτή την πρόταση. Τώρα, επειδή αν το αναφέρατε, θα ξεκινήσω, απλά θα το πω αυτό προβοκάροντας, ότι δεν θα έπρεπε να μας απασχολεί τόσο πολύ το ότι είμαστε 3 γυναίκες σκηνοθέτες, εκτός αν αυτό έχει να κάνει με το ίδιο το έργο. Δηλαδή, αν θέλουμε να μιλήσουμε γι' αυτό, για το ότι μιλάμε για έναν κόσμο βαθύτατα πατριαρχικό, τότε ίσως έχει ενδιαφέρον. Αλλιώς νομίζω ότι μας απασχόλησε γενικά και τότε, δηλαδή απασχόλησε πολύ αυτό το κομμάτι του εγχειρήματος, χωρίς λόγο. Δεν ξέρω αν συμφωνούν η Γεωργία και η Λίλη. Αυτό. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ. Η κυρία Μαυραγάνη πραγματικά θα ήταν κατάκτηση του γυναικείου κινήματος στην Ελλάδα να μην ασχοληθεί κανείς με το γεγονός ότι είναι 3 γυναίκες. Θα ήταν. Όπως δεν θα ασχολούνταν τα 3 άντρες, βέβαια. Αυτό είναι αλήθεια. Παρ' όλα αυτά, όταν το είχατε ακούσει, δεν είχατε κι εσείς λίγο έτσι, δεν έμοιαζε ότι υπήρχε κάτι, μια ιδέα πάνω σε αυτό? Ήταν τελείως συμπτωματικό, δηλαδή, ότι ήταν 3 γυναικείες φωνές. Εμένα ρωτάτε? Ναι, και τις 3 ρωτάω. Να απαντήσω εγώ. Ναι, βεβαίως. Για απάντηση. Με την... ναι, να απαντήσω ειλικρινά. Νομίζω ότι ήταν κακός βέβαια, πολιτικά της μόδας να γίνει αυτή η επιλογή και έγινε για να εξυπηρετήσει, ας πούμε, αυτό το ότι υπάρχει μια στήριξη, ας πούμε, στο γυναικείο φύλο. Είχαν ξεκινήσει κάτι κουβέντες, ας πούμε, στις δουλειές, ας πούμε, πόσες είναι οι γυναίκες που εργάζονται, πόσες έχουν διευθυντικές θέσεις κτλ. Εγώ δεν στάθηκα σε αυτό, δεν είναι ότι δεν αντιλήφθηκα, ας πούμε, το ότι σε εκείνη τη φάση έτυχε να μου δώσει την ευκαιρία το ότι είμαι γυναίκα, το να ασχοληθώ με το αρχαίο δράμα. Κατάλαβα ότι θα πέσει μια εκμετάλλευση και από τις 2 πλευρές και εγώ είχα να κάνω τη δουλειά μου. Πολύ αυτό. Κυρία Μελεμέ, εσείς πάνω σε αυτό?
Δεν σας ακούμε όμως, δεν ξέρω αν... Μ' ακούτε τώρα? Ναι, πολύ καθαρά. Ωραία, τέλεια. Καλησπερίζω τις συναδέλφους και εσάς και ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση σε αυτό το έτσι πολύ ενδιαφέρον webinar που διοργανώνεται. Σε σχέση με αυτό που ρωτήσατε, θα συμφωνήσω κάπως με τη Γεωργία. Προφανώς υπήρχε κάποια πρόθεση πίσω από αυτή την ανάθεση, αλλά νομίζω καμία από τις τρεις μας, από την πρώτη φορά που βρεθήκαμε και αρχίσαμε να κουβεντιάζουμε για αυτό το τεράστιο υλικό που είχαμε να αντιμετωπίσουμε, δεν προσπάθησε να προτάξει το θέμα του φύλου σε σχέση με την δουλειά που έγινε και την έρευνα πάνω στην Ορέστια. Οπότε νομίζω ότι κάναμε τη δουλειά μας, θέσαμε ενδιαφέρουσες ερωτήσεις. Δεν νομίζω ότι δώσαμε απαντήσεις, πιο πολύ ανοίξαμε κάποια θέματα και σίγουρα η Ορέστια είναι ένα υλικό στο οποίο επιστρέφει κανείς ξανά και ξανά και δεν μπορεί να πει κανείς ότι ολοκληρώνεται η δουλειά με μία απόπειρα σκηνικής απόδοσης. Οπότε δεν μείναμε καθόλου στο θέμα του φύλου. Ευχαριστώ πολύ. Θέλετε να ξεκινήσουμε τα πράγματα από τη σειρά, από τον Αγαμέμνονα, έτσι. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για την δική σας την οπτική. Ναι. Ο Αγαμέμνων στην συγκεκριμένη παράσταση, θέλω να πω, έτσι όπως αρχίσαμε να σκεφτόμαστε με ένα μεγάλο τόξο, δηλαδή να σκεφτόμαστε για μια παράσταση η οποία θα ξεκινήσει στις 8 με το φως του ήλιου και θα τελειώσει στη νύχτα τη βαθιά με τις Ευμενίδες, δηλαδή να σκεφτούμε σε ένα μεγάλο τόξο και μια προοπτική τέτοια. Έτσι, μέσα σε αυτό το πλαίσιο, εγώ φαντάστηκα έναν κόσμο στον Αγαμέμνονα πάρα πολύ παλιό. Δηλαδή, σαν να έρχεται από ένα βάθος του χρόνου, ας πούμε, από μια εποχή πέτρας και, δεν ξέρω, ηρώων, ας πούμε, και αίματος και από μια εποχή η οποία πρόκειται μέσα στο έργο, με την πορεία που θα έχει όλη η τριλογία, να αλλάξει. Δηλαδή, πώς θα φτάσουμε 4 ώρες μετά να δούμε μια άλλη εποχή, έναν άλλο πολιτισμό, ας πούμε, τελικά. Οπότε, κάπως αυτός ήταν ο σπόρος, το σπέρμα, ας πούμε, του κόσμου, του σκηνικού, του Αγαμέμνονα, από τη μία και από την άλλη, βέβαια, πολύ βασικό θέμα του έργου. Όλη αυτή η ιστορία υπάρχει επειδή υπήρξε ένας φόνος. Η θυσία της Ιφηγένειας, που όμως στον Εσχύλο από πολύ νωρίς αποτυπώνεται και περιγράφεται ως ένας φόνος. Πάρα πολύ στεγνά και πάρα πολύ ξεκάθαρα. Αυτός είναι ο αιμοδότης του έργου, η Ιφηγένεια, και ορίζει τη δράση ορίζοντας αυτό το «ον» που λέγεται Κλητεμνίστρα. Οπότε όλη η παράσταση, ας πούμε, είχε ως κέντρο της, στην πραγματικότητα, τη μεταμόρφωση που έχει υποστεί η Κλητεμνίστρα μετά από εκείνη τη μέρα, το πώς έχει φτάσει να είναι ένα άφυλο πλάσμα το οποίο δεν έχει πια τίποτα, δεν έχει μήτρα, δεν έχει τίποτα. Το μόνο που έχει είναι έναν στόχο, την αυτοδικία. Την ορίζει μόνο αυτή η πράξη. Οπότε αυτό ήταν, ας πούμε, ένας θεματικός πυρήνας, αν θέλετε, της αφήγησης. Τώρα, για μένα ήταν πολύ ιδιαίτερο, δουλεύοντας με αυτό το κείμενο, το γεγονός ότι έχουμε να κάνουμε με έναν κόσμο Εσχύλιο, όπου, ας πούμε, οι νεκροί είναι πολύ πιο ζωντανοί από τους ζωντανούς. Δηλαδή, υπάρχουν. Δηλαδή, ένας νεκρός πατέρας στον Εσχύλιο είναι εξίσου ζωντανός με έναν ζωντανό πατέρα, ίσως και περισσότερο. Οπότε, ένα θέμα είναι, ας πούμε, ο κόσμος των νεκρών. Τι σημαίνει, πώς μπολιάζει το έργο, χωρίς να απεικονίζεται περιγραφικά, χωρίς να... Τι είναι αυτό. Είναι το θέμα του φύλου, ξεκάθαρα, και γι' αυτό και είπα πριν ότι έχει πολύ ενδιαφέρον
αν το σκεφτόμασταν σε σχέση με το ίδιο το έργο, το φύλο. Γιατί στον Αγαμέμνον έχουμε να κάνουμε έναν χορό ο οποίος νιώθει ακέφαλος ακριβώς επειδή τον κυβερνά μια γυναίκα. Και αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημερινό. Πάρα πολύ. Δηλαδή, ένας ανδροκρατούμενος θίασος επίσης μπορεί να νιώθει ακέφαλος με μια γυναίκα σκηνοθέτη ή μια ανδροκρατούμενη κοινωνία με μια γυναίκα πρωθυπουργό, ας πούμε. Τώρα αισθάνομαι ότι λέω πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτές ήταν οι βασικές, αυτοί ήταν οι βασικοί θεματικοί άξονες που μας απασχόλησαν και επίσης σε μία ανάγνωση, σε σχέση με αυτό που είπαμε με έναν πολύ παλιό κόσμο, μια ανάγνωση ας πούμε με πρόσωπα, όπου μπορεί κανείς ακόμα βλέπει τα πρόσωπα του μύθου. Τα βλέπει. Και για μένα αυτό είχε τελικά στο εγχείρημα, όταν είδα και τις παραστάσεις των συναδέλφων και είδα το πράγμα στο σύνολό του, απέκτησε μια αξία μεγαλύτερη, γιατί έφτανε ξαφνικά αυτή η πορεία των προσώπων, έφτανε να εκβάλει σε μια παράσταση τρίτη, για την οποία προφανώς δεν θα μιλήσω εγώ, αλλά που υπήρχε κάτι άλλο πια, μια άλλη προσέγγιση και αυτό είχε αξία νομίζω. Ευχαριστούμε πολύ. Να σας διακόψω λίγο, απλά να θυμίσω στο ακροατήριο, στο τηλεακροατήριό μας, ότι οποιαδήποτε στιγμή μπορείτε να διατυπώνετε τις ερωτήσεις σας και ό,τι άλλο θέλετε στο chat, το ξέρουμε πια όλοι. Τι σημαίνει αυτό, εδώ στο Zoom, στην πλατφόρμα εδώ, υπάρχει ειδικός χώρος που μπορούμε να διατυπώνουμε τις ερωτήσεις μας ή άμα θέλετε με τον γνωστό τρόπο, με την δήλωση του ενδιαφέροντος με αυτό το χεράκι, στο τέλος πια μπορούμε να προχωρήσουμε σε ερωτήσεις. Από τώρα λοιπόν μπορούμε να σκεφτόμαστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για όσους και όσες έχουμε δει την παράσταση, θυμόμαστε ότι πραγματικά αυτά που λέτε είχαν εμπολιάσει την αισθητική της και θα επανέλθουμε σε αυτό, γιατί έχουμε πολλά να ρωτήσουμε επιμέρους. Τον τρόπο δηλαδή που αυτά εφαρμόστηκαν στην πράξη. Αν δεν έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε προς το παρόν, ναι, να περάσουμε από τον Αγαμέμνονα στις Χοηφόρους και στην κυρία Μελεμέ, που ανέλαβε το φορτίο να πάρει τη μία παράσταση έτσι και να την εξελίξει στη δικό της σκηνικό ιδίωμα. Γεια σας κύριε Μελεμέ. Μιλώντας για το σύμπαν του έργου, συνεχίζοντας λίγο τη σκέψη της Ιούς, θα ήθελα να πω ότι για μένα οι Χοηφόροι πολιτικά και κοινωνικά παρουσιάζουν μια κοινωνία η οποία βρίσκεται σε ένα μεταβατικό στάδιο, σε ένα μεταβατικό στάδιο από μια σκοτεινή περίοδο παλαιού καθεστώτος, αν θέλετε, όπως είπε και η συνάδελφος, των ηρώων, των μεγάλων μεγεθών, σε μια κατάσταση τράνζιτο σχεδόν, μέχρι να έρθει να εξελιχθεί η κοινωνία αυτή, η κοινωνία του συνόλου των πολιτών, που θα δούμε στο επόμενο μέρος της τριλογίας. Άρα λοιπόν βρισκόμαστε σε μια περίοδο όπου η γυναίκα, η κλητεμνίστρα, που για μένα είναι ένας άξονας του έργου, παρότι το έργο λέγεται Ορέστια, για να μιλήσουμε λίγο και για το θέμα του γυναικείου φύλου, υπάρχει ένας άξονας, υπάρχει η κλητεμνίστρια η οποία εμφανίζεται σε όλα τα έργα, εδώ πια έχει αναλάβει ξεκάθαρα την εξουσία και έχει επιβάλει κάποιους δικούς της κανόνες και αυτό έχει οδηγήσει, αν θέλετε, σε ένα κλίμα τρομοκρατίας, φόβου και σιωπής. Έτσι έρχεται ο χορός που κυλάει σαν ένα μαύρο σκοτεινό ποτάμι, ένας χορός από γυναίκες που ουσιαστικά κυοφορούν μια επανάσταση και την οδηγούν την επανάσταση αυτή, μια κρυφή σιωπηλή επανάσταση, με αφορμή μια θρησκευτική τελετουργία, η οποία βεβαίως αγγίζει τα όρια της μαγείας, γίνεται επίκληση στον νεκρό πατέρα και είναι ίσως από τα πιο συγκλονιστικά κομμάτια του κειμένου αυτού των Χοηφόρων ή το κομμάτι της επίκλησης και πώς βεβαίως ένας νεαρός άντρας καλείται ο ίδιος να διαπράξει έναν φόνο εκδίκησης προκειμένου να οδηγηθεί στη λύτρωση, στην κάθαρση και να μεταμορφωθεί και ο ίδιος από θήτης σε θύμα στην πορεία.
για μένα ήταν και ένα είδος τελετής ενηλικίωσης ενός νεαρού πλάσματος που καλείται να κουβαλήσει όλο αυτό το τεράστιο βάρος, να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις ενός οίκου που τον δημιούργησε, που τον γέννησε, που του δίνει την ταυτότητά του, αλλά και να πάει την ιστορία παρακάτω και να εξελίξει την κοινωνία προς κάτι πιο φωτεινό, πιο ουσιαστικό, πιο συλλογικό, όπου οι άνθρωποι θα έχουν λόγο, ψήφο και δικαίωμα στο να επεμβαίνουν στα πράγματα της πόλης. Αυτό θα ήθελα να πω καταρχήν. Καταρχήν. Ήδη είναι πολλά. Ήδη είναι πολλά όσα διατυπώσετε. Είναι πολύ, πολύ πυκνά. Σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Και έτσι περνάμε στο τρίτο μέρος της τριλογίας αυτής, της Ορέστιας, όπου το φορτίο αναλαμβάνει πλέον η κυρία Μαυραγάνη. Κυρία Μαυραγάνη, η σειρά σας. Ναι. Άκουσα έτσι λίγο βαριά το φορτίο που... και ήθελα να το πω αυτό, ότι αν υπήρχε κάτι σημαντικό στο εγχείρημα από πολιτικής άποψης, θα έλεγα ότι είναι περισσότερο το ότι κάπως ήταν και των τριών, αν δεν κάνω λάθος, η πρώτη μας φορά. Οπότε περισσότερο αυτό έχει νόημα, νομίζω, και λιγότερο το ότι είμαστε γυναίκες. Το ότι είναι η πρώτη φορά με ένα πολύ τώρα την τραγωδία, ας πούμε, τη μοναδική τριλογία που μας έχει διασωθεί. Και κάπως με κάποιες συνθήκες λίγο πιο σοβαρές από ό,τι να το κάνει κανείς μόνος του. Δηλαδή υπήρχε μια στήριξη και οικονομική και θεσμική μέσα από το Εθνικό Θέατρο. Ταυτόχρονα μέσα σε αυτή την ιστορία, θα ξεκινήσω εγώ λίγο από αυτά τώρα, συγγνώμη, γιατί νομίζω ότι τρέχουν σε πολλούς στο μυαλό μας. Σε αυτή την ιστορία υπήρχε και ο φόβος το ότι «Πω Θεέ μου, δεν κάνω πρώτη φορά επίδευρο». Εγώ αποφάσισα ότι αν μπω σε αυτό θα το κάνω χάλια. Γιατί δεν θα κάνω αυτό που έχω στο κεφάλι μου, τουλάχιστον να λουστώ και να τα κάνω χάλια, κάνοντας αυτό που έχω στο κεφάλι μου. Οπότε κάπως αυτό το φορτίο το πήρα, λοιπόν. Το να μην κάνω αυτό που αναμένεται. Και τώρα, γιατί το λέω αυτό. Συνήθως, η αίσθηση μου σαν θεατής είναι ότι πολλές φορές, ειδικά, ας πούμε, δεν ξέρω, κάπως έχω μια φοβερή αμηχανία βλέποντας αυτά τα έργα να ανεβαίνουν με όρους ίσως ενός πιο μοντέρνου θεάτρου. Δηλαδή να αναγνωρίζω τα πρόσωπα, να αντιμετωπίζω τους ήρωες με όρους ψυχαναλυτικούς. Έχω την αίσθηση ότι μιλάμε για ένα άλλο λεξιλόγιο που δεν είναι το λεξιλόγιο του τραγικού λόγου. Και γι' αυτό πολλές φορές όταν επιχειρείται να ανέβει κάπως έτσι, κλωτσάνε πάρα πολύ τα χωρικά, τα οποία καταντάνε, ας πούμε, να είναι ένα μουσικό διάλειμμα. Οπότε αποφάσισα, επειδή αγαπώ πολύ το χωρικό κομμάτι, δηλαδή το ότι ένα σύνολο διαφορετικών ανθρώπων βρίσκονται μέσα σε μια κοινή συνθήκη, και εδώ μάλιστα στην απόλυτα ωραία συνθήκη που είναι η πόλη, όπως το τέλος, ας πούμε, αυτό επαληθεύεται μέσα στο ίδιο το έργο, λέω θα πάω σε αυτό το έργο, για το οποίο έργο δεν μπορώ να πω το τι άκουσα. Ότι είναι και λίγο... τα ακούμε αυτά, ότι δεν είναι και πολύ πετυχημένο, ήταν και λίγο το τελευταίο, το λίγο... Λες και...
τέλος πάντων, το θεωρώ λίγο... Ενώ όχι εγώ, για μένα το ποσό ανέβασα, γιατί τον ίδιο τον Εσχύλο. Έχουν άποψη, ας πούμε, ότι δεν έχει και πολύ suspense, δεν έχει και πολύ υπόθεση. Έχει κουραστεί. Έχει κουραστεί, μου μπορείς να γράψεις τα άλλα δύο. Οπότε το πρώτο πράγμα που προσπάθησα είναι να διαβάσω πάρα πολύ καλά το κείμενο και να δω τα 2-3 βασικά πράγματα που να μπορέσω να τα επαληθεύσω στη σκηνή με το πιο απλό τρόπο του κόσμου. Δηλαδή άρχισα να ρωτάω, ας πούμε, τι κάνει ο Ορέστης. Ο Ορέστης τρέχει και τον έβαλα να τρέχει. Τι είναι οι Ερηνίες. Και κοίταξα πολύ το ίδιο το κείμενο και άρχισα να βρίσκω απαντήσεις στο ίδιο το κείμενο με την πολύ σημαντική βοήθεια και του Δημοσθένη του Παπαμάρκου και της Δράνιας Κελαϊδίτη, γιατί αποφάσισα ότι δεν έχω ιδέα, ότι δεν ξέρω τίποτα. Οπότε, δηλαδή, άρχισα να ρωτάω, ας πούμε, το Δημοσθένη. Μου είπε, ας πούμε, ότι τώρα του λέω όταν αθωώνεται ο Ορέστης, γιατί του λέω μιλάει στον πληθυντικό. Μου λέει γιατί είναι ήρωας. Και του λέω τι πάει να πει ήρωας. Δεν καταλαβαίνω. Μου λέει είναι αυτός που κάνει μια πράξη που μένει στο χρόνο. Δηλαδή η αθώωσή του είναι η πράξη που θα μείνει. Δηλαδή είναι σαν αυτή η γενιά να παλεύει. Ποια πράξη θα είναι αυτή που θα μείνει, αυτή της κλητεμνίστρας ή αυτή της κάθαρσης. Και αυτή της κάθαρσης θα έρθει μάλιστα μέσα από την πόλη. Και την πόλη την συμβολίζει η Αθηνά. Ωραία, και οι Ειρηνίες γιατί υπάρχουν εκεί, υποτίθεται τόσο άσχημες, γιατί τις βάζει ο Εσχύλος, γιατί είναι ο μόνος που τις παρουσιάζει κιόλας, ας πούμε, και γιατί αυτές είναι ο χορός. Και μάλλον αυτά που λένε είναι τα πιο σημαντικά. Και ψάχνοντας ένα-ένα πολύ απλά τα χωρικά, είδα ότι αυτό που αυτές λένε συνέχεια δεν είναι. Οι άλλοι για αυτές λένε ότι είναι κακές, ότι είναι άσχημες, ότι είναι... Οι ίδιες λένε συνέχεια ότι είναι αδέκαστες. Και ο Εσχύλος, στο κεντρικό του, ας πούμε, χωρικό, λέει τώρα που παίρνετε λοιπόν την απόφαση Αθηναίοι, και εμείς δηλαδή βασικά που την έχουμε πάρει κάπως λίγο με τον Άριο Πάγο να δώσουμε περισσότερα, να μειώσουμε κάποια δικαιώματα των πιο πλουσίων και να περάσει μια πιο λαϊκή εξουσία, για να το κάνουμε καλά πρέπει να είμαστε τόσο αδέκαστοι όσο αυτές. Και αυτές είναι αδέκαστες λόγω αίματος. Είπα ότι άμα καταφέρω να τα πω αυτά, καλά θα είμαστε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Φαντάζομαι ήδη θα αρχίσουν να συγκεντρώνονται σιγά σιγά κάποιες ερωτήσεις, τις οποίες μπορείτε, επαναλαμβάνω για όσους μπήκαν τώρα, να διατυπώσετε στο chat. Θέλετε να πάρουμε, ξέρετε τι, επειδή πράγματι ήταν η πρώτη φορά, αυτό το είχα κρατήσει και για να το σχολιάσουμε αργότερα, αλλά η κάθε μία, όπως γνωρίζαμε πριν σας δούμε όλους μαζί, ensemble, είχε τη δική της πορεία μέχρι τότε και το δικό της, αν θέλετε, τύπο, έτσι, το δικό της ύφος, το σκηνικό ύφος πάνω στο θέατρο. Όταν λοιπόν βρέθηκαν μαζί οι Βουλγαράκοι, οι Μαυραγάνοι, με λέμε, θεωρήσαμε ότι θα έπρεπε να γίνει κάτι το οποίο να εκφράζει κάθε μία από εσάς, να καταλάβουμε την υπογραφή που βρίσκεται, αλλά ταυτόχρονα να υπάρχει και μια, πώς το πω, μια υπερσκηνοθεσία, ας το πω, η οποία να ενώνει αυτά τα τρία πράγματα. Υπήρξε κάτι τέτοιο? Υπήρξε, μια, ας το πω πολύ απλά, μια συνεννόηση μεταξύ σας? Και σε ποιο βαθμό έγινε αυτό? Κυρία Μελεμέ, το ακούσατε, την ακούσατε την ερώτηση? Και εσείς? Υπήρξε συνεννόηση, αλλά τώρα... Ναι. Υπήρξε συνεννόηση. Για μένα υπήρξε στο βαθμό
που επέτρεπε το εγχείρημα έτσι όπως ήταν σχεδιασμένο. Δηλαδή, τι εννοώ, ότι το ίδιο πράγμα, αν ακραία τώρα, το πάω τελείως διαφορετικά. Αν λέγαμε ότι, ξέρετε κάτι, για 9 μήνες, περάσαμε κάποτε μια τέτοια συζήτηση. Στο πρώτο μας meeting είπαμε, μπορεί το Εθνικό Θέατρο να μας δώσει 9 μήνες πρόβα σε όλους, να δουλέψουν όλοι ως χορός, να κάνει τεράστια συμβόλαια και να πούμε ότι πάμε να το κάνουμε, πάμε μια χρονιά να δουλέψουμε πάνω σε αυτό. Αυτό είναι μια ουτοπία. Δεν μπορούσε να συμβεί, δεν θα μπορούσε να συμβεί. Αν συνέβαινε με έναν τέτοιο εργαστηριακό τρόπο, πιστεύω ότι θα απαντούσαμε τελείως διαφορετικά σε αυτό το ερώτημα σήμερα. Με τον τρόπο που μπορούσε να συμβεί αυτό το εγχείρημα, με το συγκεκριμένο χρονικό όριο και με όλες τις συνθήκες αυτές, νομίζω ότι υπήρξε αυτό που θίγεται με πολύ περισσότερο χώρο, όμως αφήνοντας χώρο η μία στην άλλη. Δηλαδή, θέλω να πω, δεν νομίζω ότι γίνονταν μεσοβέζικα. Δεν μπορείς να πας μεσοβέζικα. Δηλαδή, ή θα συνυπάρξουμε για πάρα πολύ καιρό και θα σχηματιστεί κάτι το οποίο θα μας ξεπερνάει και τους τρεις, ή τότε πρέπει να πούμε πού συναντιόμαστε και μετά ο καθένας να έχει το χώρο του. Δεν νομίζω ότι μπορούσε να υπάρξει κάτι ενδιάμεσο. Παρ' όλα αυτά, να πω ότι για μένα, και νομίζω και για τις τρεις μας και νομίζω και για όλο το θίασο, η στιγμή και τις 2 βραδιές στην Επίδαυρο, που 41 ηθοποιοί υπήρχαν στην ορχήστρα και μοιράζονταν αυτό το τραγούδι και ολοκλήρωναν, ας πούμε, αυτή την διαδρομή. Και τώρα σας το λέω και να ναι, το θυμάμαι κι εγώ. Δηλαδή, ήταν μία στιγμή που τη ζεις μια φορά στη ζωή σου. Δηλαδή, εγώ το θυμάμαι να καθόμαστε πίσω, ας πούμε, και να βλέπουμε τον κόσμο, ο οποίος δεν είχε φύγει, γιατί λέγαμε Γεωργία, δεν πειράζει, θα παίξει για 500 άτομα, να είσαι καλά. Δεν είχε φύγει. Είχε αντέξει, ήταν εκεί. Και τραγουδούσαν 41 άνθρωποι μαζί. Αυτό, ας πούμε, ότι ίσως άγγιζε. Δηλαδή, οδηγούσαμε το πράγμα προς τα εκεί και ίσως ήταν μια τέτοια στιγμή που αγγίζει αυτό που λέτε, μια τέτοια υπερσκηνοθεσία. Εμπειρικά το λέω πια. Ναι, το θυμάμαι αυτό. Το τέλος ήταν, έτσι, πώς να το πούμε, ένα θετικό πνεύμα που έδινε αυτό για το θέατρο. Συνέβαινε, ακριβώς. Πραγματικά. Κυρία Μελεμέ, εσείς, νιώθω λίγο άσχημα που δεν είμαι μαζί μας. Έτσι κάπως παρακολουθείτε τη συζήτηση. Θέλω να προσθέσετε κάτι σε αυτό. Ναι, νομίζω συμφωνώ σε πολύ μεγάλο βαθμό με την Ιώ. Πραγματικά, αν είχαμε τη δυνατότητα, για μένα θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να δουλέψουμε και οι τρεις με την ίδια ομάδα ηθοποιών. Αυτό θα ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία, αν και εφόσον βέβαια υπήρχε η συνθήκη και ο χρόνος. Ο χρόνος εδώ είναι ο μεγάλος εχθρός μας, ήταν ο μεγάλος εχθρός μας, γιατί υπήρχε περιορισμένη δυνατότητα σκηνικών δοκιμών. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι τουλάχιστον στις συναντήσεις που είχαμε οι τρεις μας, θέσαμε κάποιους άξονες, βρήκαμε κάποια πατήματα πάνω στα οποία μπορούμε να χτίσουμε σε πολύ πρώτο επίπεδο μία συνέχεια στα πράγματα, χωρίς όμως να χαθεί και η προσωπική σφραγίδα της καθεμιάς. Αλλά θα ήταν μαγικό αν μπορούσαμε να έχουμε τη δυνατότητα να δουλέψουμε όλοι με όλους. Ναι. Πολύ ωραία. Το ρώτησα αυτό γιατί υπάρχουν κάποιοι ρόλοι που θα έλεγε κανείς καθώς διασχίζουν από το ένα έργο στο άλλο, σαν σκηταλοδρομία είναι κάτι. Ας πούμε, είπαμε, ο Αγαμέμνος στην πραγματικότητα δραματουργικά συνδέει την Ιφηγένεια στην Αυλίδα με τον Αγαμέμνο. Δηλαδή, δραματουργικά ξεκινάει, όπως ωραία θέσατε πριν. Γι' αυτό και πολλά τέτοιες συνθέσεις, όπως οι Ατρίδες, ξεκινούν, περιλαμβάνουν και την Αφηγένεια Αυλίδα, γιατί εκεί. Λοιπόν, ο Αγαμέμνος, μετά έχουμε την Κλητεμνίστρα που συνδέει, αν όχι τα τρία, τουλάχιστον τα 2 έργα αυτά. Έτσι. Και μετά έχουμε τον Ορέστη, που συνδέει το δεύτερο με το τρίτο. Δηλαδή, μοιάζει κανείς ότι είναι μορφές που διασχίζουν. Πάνω σε αυτές, λοιπόν, νομίζω ότι οι παραστάσεις σας έδωσαν ένα πολύ έντονο στίγμα. Ας πούμε, θυμάμαι τη δική σας Κλητεμνίστρα. Τώρα θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να έχουμε κάποια μικρά βίντεο για να θυμηθούμε κι εμείς οι ίδιοι αυτό που συζητάμε, αλλά τέλος πάντων. Η Κλητεμνίστρα, λοιπόν, θυμάμαι, είχε προκαλέσει πολύ μεγάλη εντύπωση και η κυρία Σαουλίδου, η οποία θέλετε λίγο να μας θυμίσετε πώς την είχατε παρουσιάσει, ας το πω.
Ναι, η κλητεμνίστρα... για μένα, την αγαπάω πάρα πολύ την κλητεμνίστρα. Φοβερή τεκμηρίωση. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Γιατί όταν ξεκίνησα να δουλεύω πάνω στο έργο, σκεφτόμουν ότι έχω άπειρες μνήμες από κλητεμνίστρες, οι οποίες συνήθως, έτσι όπως τις θυμάμαι να τις έχω δει, είναι πολύ θηλυκές, είναι γυναίκες έτσι κυριαρχικές, βασίλισσες, οι οποίες ασκούν για κάποιο λόγο μία γοητεία πάνω στον Αγαμέμνονα, που δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο έρχεται βουτυγμένος στο αίμα, τσακισμένος, καμένος, ας πούμε, από την Τρία. Οπότε δεν καταλαβαίνω πώς έχει χώρο και κουράγιο να γοητεύεται από την κλητεμνίστρα. Δηλαδή, είχα πάντα μια αίσθηση ότι υπάρχει μια αφήγηση ανδρική. Από μια ανδρική ματιά για το τι είναι αυτή η γυναίκα. Και η παράσταση πρότεινε, ας πούμε, μια κλητεμνίστρα η οποία την βλέπουμε σήμερα και δεν καταλαβαίνουμε τι είναι. Δηλαδή, και οπτικά είχε, ας πούμε, δεν είχε μαλλιά καθόλου, δεν είχε, δηλαδή ήταν ένα κρανίο άφυλο, ας πούμε, δεν είχε ίχνος άχρωμη, άβαφη κτλ. Ήταν ένα άφυλο πλάσμα, αλλά δεν ήταν τόσο, για μένα, δεν ήταν μόνο οπτικό. Στην πραγματικότητα αυτό αντικατόπιζε τον ψυχισμό της. Νομίζω ότι κάπως πρέπει να εκφραστεί ότι μετά την Ιφηγένεια δεν γίνεται να υπάρξει αυτό το πλάσμα αν δεν κάνει την πράξη που τελικά κάνει στο έργο και δεν διεκδικήσει αυτή την πράξη, που αυτό ήδη από μόνο του συνιστά μια δεύτερη πράξη. Άρα κάπως προσπαθήσαμε να εκφράσουμε στην παράσταση και μέσα από την όψη, αλλά και πολύ περισσότερο μέσα από την γραμμή την υποκριτική της κλητεμνίστρας, την οποία έπαιζε η Εύη Σαουλίδου, αυτήν τη μεταμόρφωση που έχει υποστεί και το πώς θα φτάσει σε αυτή την πράξη. Αλλά θέλω να πω ότι αυτό είναι μια επιλογή που ανοίγει πολλά παράγωγα και κατά τη γνώμη μου έχει πολύ να κάνει, πώς να το πω, με έφερνε σε μεγάλη σύγκρουση με το αφήγημα που έχουμε για αυτό το ρόλο, ο οποίος κατά τη γνώμη μου πολύ συχνά ταυτίζεται με μια λειτουργία ψεύδους, καμώματος, δόλου, δηλαδή ότι κάπως πρέπει να δολοπλοκίσει για να καταφέρει αυτό που έχει να κάνει. Ενώ δοκιμάσαμε, ας πούμε, στην πραγματικότητα να παίξουμε μια κλητεμνίστρα η οποία λέει πάντα την αλήθεια. Λέει την αλήθεια. Απλώς είναι πάρα πολύ διτό αυτό που λέει και έχει να κάνει με το τι ακούει κανείς σε αυτό που λέει, αλλά δεν δολοπλοκεί. Είναι πολύ μικρό αυτό, ας πούμε, για να το κάνει. Δεν έχει τέτοιο περιθώριο. Και ο Αγαμέμνονος απ' την άλλη, γιατί θυμάμαι και η εμφάνιση του Αγαμέμνονα, ο Αργύρης Ξάφης, τη δική του. Ο Αγαμέμνονας, ναι, ο Αγαμέμνονας για μένα είναι ένα κατεστραμμένο, είναι ένας κατεστραμμένος βασιλιάς. Δεν έρχεται ένας βασιλιάς, βασικά έρχεται ένας σφαγέας. Έτσι, έχει καεί, έχει εξαντληθεί, νομίζω, από την εντελώς ανταγωνιστική σχέση του με τους θεούς. Αυτή η ματιά ίσως εξηγεί σε έναν βαθμό αυτή την τόσο μυστηριώδη και σύνθετη σκηνή του αρχαίου δράματος, που είναι η σκηνή με το χαλί, που για μένα δηλαδή είναι πάλι μια στιγμή στην οποία σηκώνει το γάντι που του πετάνε οι θεοί και όχι μια στιγμή ερωτική και δεν ξέρω. Ναι, είναι μια κατεστραμμένη περίπτωση, αν με ρωτάτε, κατά τη γνώμη. Και θυμάμαι, είχατε επιλέξει να τον εμφανίσετε στη σκηνή με μεγάλους, κάτι τεράστιους κοφόδους. Ναι, ερχόταν μετεμποδίων, δηλαδή κατέβαινε από το Κύλον
Και η Κασάνδρα πίσω του προσπαθούσε, ήταν βαρύ αυτό που φορούσε, βαριά και τα παπούτσια του, βαρύ και το κράνο, ήταν όλα δύσκολα. Προσπαθούσε κάπως να διασχίσει αυτές τις κερκίδες και να φτάσει. Και νομίζω ότι παίζαμε πολύ με αυτήν την αίσθηση ανισορροπίας, ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί και να σοριαστεί, αλλά καλύτερα να σοριαστεί μέσα και όχι εδώ, αφού τα κατάφερε και έφτασε. Είχα τρομερή ανάγκη, να σας πω την αλήθεια, να μην έρθει ένας βασιλιάς. Δηλαδή θυμάμαι ότι έβλεπα Ορέστιες άλλων εποχών, αρχές της δεκαετίας του 90, που τότε ήταν μια άλλη εποχή και έβλεπες, ας πούμε, έναν Αγαμέμνο να μπαίνει μέσα και να χειροκροτάει ο κόσμος, ξέρω εγώ. Έπαιζε μουσική του Μίκη, ξέρω, στην παράσταση του Ευαγγελάτου. Δηλαδή ήταν μια εποχή όμως που νομίζω ότι θέλαμε να έρθει ο Αγαμέμνονας και ας έχει σκοτώσει, το έχει βιάσει, έχει σκοτώσει παιδιά, έχει κάψει ναούς, ας πούμε. Θέλαμε έναν ηγέτη. Νομίζω ότι είμαστε σε μια άλλη στιγμή και αυτό κάπως όρισε την ανάγνωση του Αγαμέμνονα. Δηλαδή, πραγματικά μου δημιουργούσε την εντύπωση ότι η Κλειτεμνής ήταν περισσότερο ηγέτης από ότι ήταν ο Αγαμέμνονας στην παράσταση. Ναι, και γιατί... είχε περισσότερα τέτοια έτσι. Είχε έναν πυρήνα πιο σκληρό από τον ίδιο τον Αγαμέμνονα. Ναι. Αυτό ήταν η πρόθεση. Ναι. Πολύ ωραία. Και για να ολοκληρώσω, πριν περάσω στην κυρία Μελεμέ, και ο χορός. Να μας πείτε και για το χορό κάτι, γιατί και ο χορός ήταν ένα πολύ ιδιαίτερο, είχε ένα ιδιαίτερο σκηνικό έτσι, στοιχείο. Ειδικά στο τέλος που τον συνηθίσαμε να είναι έτσι θορυβώδης και αναστατωμένος. Εσείς είχατε επιλέξει έναν άλλο δρόμο. Ναι. Πολύ σύντομα, πριν κάνω ένα σχόλιο για αυτό το τέλος, απλώς θέλω να πω, γιατί πάνω σε κάτι που είπε και η Γεωργία πριν, σε σχέση με το είδος, ότι και για μένα, για όλους μας, νομίζω είναι ένα τεράστιο ερώτημα το τι κάνει κανείς με το χορό. Και για να είμαι ειλικρινής, έχω την εντύπωση ότι δεν έχουμε παραδεχτεί στην θεατρική πρακτική και στη θεατρική μελέτη ότι έχουμε χάσει τη σχέση μας με τη δομή του αρχαίου δράματος. Την έχουμε χάσει. Δηλαδή, με όρους μουσικούς, ίσως να μπορούσαμε να την αντιληφθούμε, να επανεπινοήσουμε μια τελετουργία, ας πούμε. Αλλά αν βγούμε από αυτό, δεν ξέρει κανείς τι να κάνει με όρους σκηνικής δράσης, έτσι όπως δουλεύει με άλλα υλικά. Και αυτό είναι πολύ φανερό όταν καταπιάνεσαι με τα χωρικά. Τέλος πάντων, αυτό νομίζω θέλει ένα webinar από μόνο του, οπότε δεν θα μπω τώρα πολύ σε αυτό. Αλλά σίγουρα στον χορό του Αγαμέμνονα, έτσι όπως δοκιμάστηκε στην παράσταση, τη δική μας, ναι, εγώ αισθανόμουν ότι πρέπει να βρούμε πώς... Είναι ένας χορός ο οποίος είναι πάντα σε άρση. Πάντα. Είναι τρομερά... Δεν έχει κέντρο. Δεν έχει και... Αυτή η ρευστότητα δεν γίνεται μόνο χειρότερη όσο περνάει το έργο. Δεν αλλάζει, ας πούμε. Με αποτέλεσμα στο τέλος να μην συμβαίνει μία ανταρσία, ας πούμε, με τον Αίγιστο και μία τέτοια εξέλιξη, αλλά να μένουν σε αυτό το μετεωρισμό ακέφαλοι όπως έχουν υπάρξει από την πρώτη στιγμή και αρκετά, αν μου επιτρέπετε, μικροί. Μικροί δεν το λέω άσχημα. Μικροί όπως είμαστε όλοι μας. Δηλαδή και εμείς μικροί θα ήμασταν. Μάλλον χορός θα ήμασταν. Μικροί. Είναι... μένουν σε άρση, ας πούμε. Αν μπορούσαμε, δηλαδή εγώ θα τους άφηνα εκεί, να πεθαίνουν, επειδή είναι και μεγάλοι, να πεθαίνουν, ας πούμε, κατά τη διάρκεια της τριλογίας, να έχει μείνει ένας ο πιο, δεν ξέρω, απολύθωμα στη Γεωργία. Θα τους άφηνα, δεν θα τους έβγαζα, αν μπορούσα. Ωραία. Ήταν πολλές οι ώρες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Μελεμέ, εσείς στην παράστασή σας, διαλέγω να το ξεδιπλώσουμε από αυτό το σημείο, να ξεκινήσουμε από την Κλειτεμνίστρα, που την αφήσαμε στην εμφάνιση που μας είχε χαρίσει η κυρία Βουλγαράκη, και εδώ τη βλέπουμε πολύ διαφορετική, αν δεν κάνω λάθος, με τη Φιλαρέτη Κομνηνού να την υποδίεται. Θέλετε λίγο να μας περιγράψετε έτσι την εικόνα της? Ναι. Συνεχίζοντας λίγο τη σκέψη που ανέφερα πριν για αυτή τη μεταβατική περίοδο, όπου πλέον η πόλη έχει
καινούριο αρχηγό και αυτός ο αρχηγός είναι γυναίκα. Είναι γυναίκα εν πλήρη εξαρτήση. Δηλαδή αυτό που ήθελε να αποφύγει ιό, εμείς το κάναμε θέμα, δηλαδή βλέπουμε μια γυναίκα πολύ θηλυκή, με όλα τα χαρακτηριστικά της βασίλισσας, είναι ηγέτης, αλλά ηγέτης σε ένα κράτος, σε μια πόλη που κυριαρχεί ο φόβος και η σιωπή, ξαναλέω, και για μένα το ενδιαφέρον εκεί ήταν ότι ναι μεν εξωτερικά το φαίνεστε είναι αυτό μιας ισχυρής βασίλισσας, αλλά εσωτερικά η αντίθεση είναι τεράστια, γιατί πρόκειται για μια γυναίκα η οποία είναι τρομοκρατημένη. Δεν μπορεί να βγει από το σπίτι, κρύβεται στην πραγματικότητα, δεν τολμάει να κυκλοφορήσει στην πόλη, γιατί νομίζω ότι αυτό που κυριαρχεί στο μυαλό της σαν μοτίβο είναι αυτό που κυριαρχεί νομίζω και στον Εσχύλο, το έπραξε στα πάθης. Αυτό το γνωρίζει η Κλητεμνίστρα και ενώ προς τα έξω προβάλλει μια τέτοια εικόνα ισχυρής ηγέτιδας, στην πραγματικότητα είναι ένα πλάσμα τροτό. Ένα πλάσμα που φοβάται. Οπότε θέλαμε να παίξουμε με αυτή την αντίθεση αρκετά. Και για τον Ορέστη, γιατί πολύ ενδιαφέρον είχε η ερμηνεία του Ορέστη στη δική σας ανάγνωση. Νιάρος, έτσι. Νιάρος, ναι, ο Γιάννης ο Νιάρος έκανε τον Ορέστη. Είχε ενδιαφέρον, προσπαθήσαμε να ανακαλύψουμε τι σημαίνει για ένα νεαρό παιδί που λείπει 10 χρόνια από τον τόπο του, από την οικογένειά του, έχει μεγαλώσει μακριά, δεν έχει καμία σύνδεση άμεση με την πατρίδα του. Το γεγονός ότι επιστρέφει κουβαλώντας ένα τεράστιο φορτίο. Ένα φορτίο του εκδικητή που πρέπει να πάρει εκδίκηση για το φόνο του πατέρα του που έχει συμβεί στο παρελθόν. Για μένα επίσης πολύ ενδιαφέρον είχε αυτό το δίπολο και η συνάντηση της Κλητεμνίστρας με τον Ορέστη, η οποία βεβαίως έχει αποδοθεί με πάρα πολλούς τρόπους. Για μένα είναι πολύ έντονο το στοιχείο της αναμέτρησης ανάμεσα σε αυτούς τους δύο χαρακτήρες και ο τρόπος με τον οποίο ακόμη και η ίδια η Κλητεμνίστρα ως μητέρα που γνωρίζει ότι έρχεται το τέλος, είναι αναπόδραστο, δεν μπορεί να μην συμβεί, ακριβώς επειδή είπα το έπραξε στα πάθη και είναι βαθιά ριζωμένο στο DNA τους, ουσιαστικά με έναν τρόπο δίνει τη συγκατάθεσή της για να πάει η ιστορία παρακάτω. Δηλαδή αποδέχεται το γεγονός της δολοφονίας της για να πάει η ιστορία παρακάτω και γι' αυτό το λόγο η έξοδος του Ορέστη από το παλάτι δοκιμάσαμε να μοιάζει λίγο με γένα, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο χύθηκε το νερό σαν μια τεράστια μεγεθυμένη πράξη χοής που θα ξεπλύνει τις αμαρτίες του παρελθόντος, αλλά ταυτόχρονα θα ποτίσει το χώμα με κάτι καινούριο που έρχεται με όχι εύκολο τρόπο, σίγουρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά η σχέση της Κλητεμνίστρας με τον Ορέστη ήταν κάτι που θα έχει χαρακτήσει τη μνήμη πολλών που είδαν την Ορέστια τότε. Πολλοί την είχαμε κλάβει σαν μια πραγματικά πράξη αγάπης της Κλητεμνίστρας, διότι χαρίζει στο γιο της αυτό που καταλαβαίνει η ίδια ότι και αυτό ζητάει, μια ταυτότητα την οποία ο ίδιος προσπαθεί να βρει μέσα από τον πατέρα, ενώ στην πραγματικότητα θα του τη χαρίσει μόνο η μητέρα αυτή την ταυτότητα. Ακριβώς. Δηλαδή του χαρίζει το φόνο της. Κάτι περίεργο, αλλά πραγματικό. Σαν μια εκδήλωση αγάπης. Με ενημερώνουν ότι εντός λίγου η κυρία Μελεμέ δυστυχώς θα μας στερήσει την παρουσία της. Λυπάμαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί τρέχει το θέατρο και δεν μπορεί να σταθεί ούτε για ένα λεπτό. Πείτε μας τουλάχιστον πριν φύγετε λίγο για το χορό, γιατί και ο χορός είχε πολύ μεγάλη βαρύτητα σε εσάς. Βέβαια. Όπως είπα και πριν, είναι από τις τραγωδίες, παρότι και εγώ δεν έχω ξανασχοληθεί με το είδος, ήταν η πρώτη φορά, ήταν συγκλονιστική επαφή με το κείμενο αυτό και με το θέμα της Ορέστιας, εννοείται. Είναι από τις τραγωδίες που ο χορός προωθεί τη δράση.
ο χορός λαμβάνει ενεργά μέρος στη δράση και αν δεν υπήρχε αυτός ο χορός, αυτό το μαύρο ποτάμι που είπα, έτσι όπως ερχόντουσαν με τα μαύρα τα κορίτσια από το βάθος στην Επίδαυρο, σαν ένα ποτάμι το οποίο δεν γυρνάει πίσω. Η ιστορία πρέπει να πάει παρακάτω, πρέπει να ολοκληρωθεί αυτό που έχει ξεκινήσει. Για μένα το ενδιαφέρον στο χορό, γι' αυτό και είχα επιλέξει μέσα από την ακρόαση που είχαμε κάνει στο Εθνικό νεαρές κοπέλες. Ο Εσχύλος αναφέρει ότι είναι Ασιάτισσες οι γυναίκες αυτές, οπότε φαντάστηκα ότι είναι κάπως σαν απόγονοι των ανθρώπων που ήρθαν τότε ως σκλάβοι από την Τρία, έχουν μεγαλώσει εκεί, αλλά έχουν μεγαλώσει σε ένα καθεστώς φόβου, τρομοκρατίας και εγκλωβισμού. Αυτές οι γυναίκες μέσα από αυτή την απειλητική σιωπή τους στο παλάτι ουσιαστικά προωθούν και επεξεργάζονται αυτό το σχέδιο που θα τις οδηγήσει και τις ίδιες, όχι μόνο τους ήρωες και τους γόνους του οίκου των Ατριδών και όλη την πόλη, αλλά και τις ίδιες παρακάτω. Για μένα έχει σημασία ότι ήταν νεαρός ο Ορέστης, νεαρές αυτές οι κοπέλες και ήταν σαν να έρχεται ένα κύμα από μια νεότερη γενιά που έστω και επώδυνα, έστω και μέσω της βίας, γιατί δεν υπήρχε άλλος τρόπος την εποχή εκείνη, ενώ αυτό καλεί η ίδια η συνθήκη, θα δώσουν όθηση, μια γερή όθηση, δυνατή όθηση, στο να μετασχηματιστεί μια κοινωνία από κοινωνία θεοκρατούμενη απόλυτα και πατριαρχική παραμένει, τώρα μην ξεγελιόμαστε, αλλά τουλάχιστον σε μια κοινωνία πολιτών που θα έχουν, ξαναλέω, το δικαίωμα ψήφου. Για μένα αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πολύ σας ευχαριστούμε και μάλιστα μας κάνετε το καλύτερο πέρασμα στην κυρία Μαυραγάνη, έτσι δεν είναι? Καλά δεν λέω? Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ κυρία Μελεμέ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Λυπάμαι που αποχωρώ. Χάρηκα πολύ που σας συνάντησα. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια σε εσάς. Λοιπόν, την καλύτερη πάσα μας έδωσε η κυρία Μελεμέ, το καταλάβαμε αυτό. Για να περάσουμε στην κυρία Μαυραγάνη που ανέλαβε. Είναι φορτίο, γιατί αν μη τι άλλο, παραλαμβάνει σε ένα κοινό που έχει ήδη 2,5-3 ώρες παράσταση. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, θέλετε. Και θυμάμαι αυτή την αίσθηση ότι πραγματικά έμοιαζε το τρίτο μέρος, ας το πω έτσι, να δοκιμάσει να ξαναπείτε, αλλά μέσα από ένα πολύ διαφορετικό τρόπο. Σαν να θέλουμε να δούμε κάτι, ας το δούμε κι αλλιώς. Θέλετε λίγο να αποδείξετε την έννοια του χώρου και της χωρικότητας, ας το πω έτσι, που ήταν πολύ έντονη σε εσάς. Ναι. Στον τρόπο που... Τώρα, να πω. Δεν ξέρω τώρα αυτά τα πράγματα που θα πω, αν ισχύουν γενικώς, θα σας πω πώς εγώ το καταλαβαίνω. Εγώ καταλαβαίνω τα περισσότερα τραγικά κείμενα που διαβάζω και έτσι και τις Ευμενίδες σαν αφηγηματικά κείμενα. Οπότε, όμως εδώ υπήρχε και το συγκεκριμένο ζήτημα από μόνο του που σου λέει, από μόνο του σου φωνάζει ότι δεν μπορείς να παίξεις με κανένα ρεαλισμό, ότι έχουμε, ας πούμε, μια μαγική μετάβαση από τους Δελφούς στην Αθήνα. Αυτό από μόνο του, έχουμε μια αλλαγή τόπου που δεν είναι, δηλαδή, τι ακριβώς θα συμβεί, ας πούμε. Θα γυρίσει ένα πανίκι, θα φύγει από πίσω και θα έρθει ένα άλλο. Πολύ απλά, δηλαδή με όρους σκηνικής πραγμάτων. Μετά υπάρχει και σε αυτό το έργο και αυτό το πράγμα, ότι εμφανίζονται διάφορα πλάσματα τα οποία δεν είναι ανθρώπινα. Δηλαδή έχεις την Αθηνά, τον Απόλλωνα, τις Ειρηνίες. Τι είναι αυτά τα πράγματα, ας πούμε. Αυτό από τη μία είναι, φαντάζει πρόβλημα, από την άλλη για μένα ήταν πολύ απελευθερωτικό, γιατί ξεμπέρδεψα νωρίς με το ότι δεν υπάρχει περίπτωση τώρα να βγει κάποιος και να πει τώρα ότι είμαι ο Απόλλωνας. Τώρα αυτή τη στιγμή όλοι μπορούν να τον κάνουν τον Απόλλωνα, μπορούν να τον κάνουν 2-3. Θα βάλουμε ένα στοιχείο που κάθε ένας που θα το κρατά θα καταλαβαίνει ότι τώρα μιλάει ο Απόλλωνας. Και επειδή το έργο έχει πολλές μεταβάσεις στο χώρο και στο χρόνο, θα προσπαθήσω να εισάγω, ας πούμε, την έννοια της αφήγησης, βάζοντας μικρούς τίτλους, ποιος μιλάει, τι γίνεται, πού είμαστε. Γιατί έχουμε
η πρώτη σκηνή, ας πούμε, είναι έξω από τον ναό, όπου μιλάει η Πυθία, η οποία έχει μπει μέσα και βγαίνει έξω έντρομη και μετά περνάμε πάλι μέσα στο ναό, μάλλον όταν γίνεται ο καθαρμός, όταν συζητάει ο Απόλλωνας με τον Ορέστη, συζητάνε, τέλος πάντων, κάνει τον καθαρμό και του λέει ότι θα πάει στην Αθήνα. Δηλαδή έχουμε και μαγικές αλλαγές τόπου και δυσκολίες που φώναζαν με έναν τρόπο αφήγηση, τουλάχιστον σε μένα. Σε κάποιον άλλο, μάλλον όχι. Επίσης, το άλλο για μένα πολύ βασικό ήταν ότι ήθελα να βρω το κουκούτσι, δηλαδή το ένα πράγμα, το κεντρικό πράγμα που θα συμβεί, και όντως για μένα το κεντρικό πράγμα, ας πούμε, το βασικό τελετουργικό που κρύβεται πίσω, η βασική τελετουργία που κρύβεται πίσω από αυτό το έργο, ό,τι έχω καταλάβει ότι κρύβεται. Δεν σημαίνει ότι επειδή αυτό που θα βρω θα έχω και δίκιο. Και αισθάνθηκα ότι είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό ο καθαρμός. Και όταν εμένα μου αρέσει να σκέφτομαι με όρους, ωραία, καθαρμός, τι είναι καθαρμός, πού το έχουμε αντίστοιχα. Έτσι, η αλήθεια είναι ότι γι' αυτό το λόγο ανέτρεξα στη χριστιανική πίστη, που πάρα πολλοί είπαν ότι τότε δεν πιστεύουμε στην Ανάσταση, διάφορα τέτοια. Για μένα η τελετουργία της θρησκείας που κάπως έφτασε μέχρι τις μέρες μας, προφανώς κρύβει τις τελετουργίες των προηγούμενων θρησκειών. Καθαρμός και βάπτιση φαίνονται ότι μοιάζουν πάρα πολύ. Φαίνονται να μοιάζουν, φαίνονται να έχουν κάτι κοινό. Αν τώρα πια η βάπτιση είναι σε συμβολικό επίπεδο του προπατορικού, ας πούμε, μαρτήματος, σε εκείνη τη φάση είναι ένας καθαρμός από ένα φόνο, ας πούμε, πάλι ενός αμαρτήματος που... Οπότε κάπως αυτό το στοιχείο, ωραία, τι σημαίνει αυτό, αυτό σημαίνει νερό. Νερό, ας πούμε, να πληθούν, πλένεσαι, ας πούμε. Οπότε, πολύ βασικά, προσπάθησα να φτιάξω μια τελετουργία και να δω αυτός ο καθαρμός επαληθεύεται και αλλού. Είδα λοιπόν ότι επαληθεύεται και στον Ορέστη και στην πόλη και στις Ερηνίες. Και προσπάθησα κάπως να περάσουν όλοι και άρα και σε όλη τη γενιά που καταλήγει στον Ορέστη, την προηγούμενη γενιά. Γι' αυτό και εμφανίστηκαν και όλοι στο τέλος, σαν ένα κομμάτι, ας πούμε, αυτού του συνολικού καθαρμού. Και ήθελα ένα στοιχείο γι' αυτό, την σκηνικό, την καμπάνα που τώρα αυτό δεν ξέρω. Είναι από αυτά που έρχονται έτσι, ας πούμε, κάπως λίγο συνειρμικά, λίγο έτσι, επειδή σκέφτηκα κάτι σε σχέση με αυτό το στοιχείο, ας πούμε, του καθαρμού, της βάπτισης, κάπως πήγα προς τα εκεί, ας πούμε. Δεν ξέρω τώρα γιατί. Δεν ξέρω αν... Ναι, ασφαλώς. Έδινε μια αίσθηση λειτουργικού δράματος, τουλάχιστον σε μένα. Μια αίσθηση, δηλαδή, κάτι συνέβαινε. Κάτι βαθιά θεολογικό που ήταν καθαρτικό για όλους μας. Αυτό προσπάθησα. Νομίζω ότι είναι ίσως ώρα να στραφούμε σε εσάς, αγαπητοί τηλεθεατές, και να απευθύνουμε και να ζητήσουμε τη δική σας, ας πούμε, άμα θέλετε ερωτήσεις και τα λοιπά. Υπάρχουν ερωτήσεις και παρατηρήσεις που θέλετε να απευθύνετε στις 2 εκ των 3 πλέον σκηνοθετριών μας. Ναι. Δεν έχω τα γυαλιά, τα έχω αφήσει από την άλλη μεριά, αλλά νομίζω μπορώ ήδη να δω. Υπάρχει κάτι που μπορούμε να... Γιατί ήθελα να στραφούμε λίγο κάποια στιγμή και στο σκηνικό, η αλήθεια είναι. Γιατί ήταν 2-3 βασικά πράγματα που ήταν. Μία ήταν η μετάφραση, ας πούμε, ήταν του Καπαχημήρη. Το άλλο ήταν το σκηνικό, που έμοιαζε να είναι ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα στις. Σε εσάς πώς ήταν το σκηνικό? Ήταν το σκηνικό ήταν
το παλάτι, ας πούμε, ήταν ένα πρόσωπο. Ναι. Το οποίο θα μπορούσε να είναι... Δεν ήταν ο Αγαμέμνονας. Ήταν ο Αγαμέμνονας, αλλά θα μπορούσε να είναι, θέλω να πω, η αρχή του γένους. Δηλαδή, ενώ δεν ξέρουμε ποιος άντρας του οίκου είναι τελικά, ας πούμε. Ένα πέτρινο πρόσωπο. Ένα πέτρινο πρόσωπο, το οποίο μετά το φόνο διαλυόταν. Και αυτά τα κομμάτια μεταφέρονταν, αυτά τα κομμάτια, τα συντρίμμια του προσώπου, ο ίδιος ο Αγαμέμνων, δηλαδή ο Αργύρης Ξάφης, ο ηθοποιός, Παύλα, νεκρός Αγαμέμνων κτλ. Και με τις δύο λειτουργίες αυτές, τα μετακινούσε μόνος του, συνεχίζοντας να είναι πολύ δύσκολο αυτό που λέγαμε πριν, δηλαδή τα άσπροχνε μόνος του κτλ. Όσο ερχόντουσαν οι χοηφόροι. Και αυτά τα συντρίμμια μέναν στην άκρη μέχρι το τέλος. Μέχρι το τέλος. Ναι, ήταν τα στοιχεία που έδαιναν, δηλαδή έμοιαζε να είναι το κοινό, κάτι ναι. Μετά αυτός ο οίκος που έμενε ο ξύλινος κάτω από το πρόσωπο, γινόταν ένα ενδιάμεσο περίεργο πράγμα, δηλαδή τυλιγόταν με ένα πλαστικό, σαν να είναι ένα κουκούλι, σαν να είναι υποκατεδάφιση ή υποανακαίνιση, ας πούμε, στην ενδιάμεση παράσταση και μετά στις χοηφόρους και μετά ξεγυμνωνόταν στο τέλος και έμπαινε εκεί η καμπάνα και γινόταν αυτό το καμπαναριό, ας πούμε, της τελευταίας του τελευταίου μέρους. Είχατε καθόλου έτσι σκεφτεί ότι αν θα υπήρχαν αντιδράσεις από το κοινό, βέβαια, της Επιδαύρου, δηλαδή μια που ήταν και η πρώτη σας, ας πούμε, εμφάνιση στο Κύλον, όπως λέγεται, στην Επίδαυρο. Είχατε καθόλου, αν αυτή η προσέγγιση δική σας ήταν ιδιαίτερη, ήταν ξεχωριστή, διακριτή και ίσως περιθωριακή για την Επίδαυρο? Εγώ να σας πω την αλήθεια, είχα την ελπίδα ότι όταν παίξαμε πρώτη φορά όλοι μαζί, όταν κάναμε την πρώτη μας γενική, υπήρξε αρκετό γέλιο με το χορό του Αγαμέμνονα. Υπήρξε δηλαδή μια αίσθηση, αναφέρομαι τώρα σε εμάς, έτσι, ότι υπήρξε μια αίσθηση, νομίζω δεν φοβηθήκαμε να παραδεχτούμε μεταξύ μας ότι είναι και αστείοι αυτοί οι τύποι. Κάτι που στην Επίδαυρο ήταν πολύ πιο μαζεμένο. Την πρώτη μέρα υπήρξε λίγο, το Σάββατο τα σοβαρά τα πράγματα. Δεν είμαστε τώρα, πάμε να δούμε Αγαμέμνονα. Οπότε στεναχωρήθηκα λίγο, δηλαδή είχα την αίσθηση ότι μα νόμιζα κι εγώ ότι είναι λίγο αστεία. Δεν είναι τελικά. Ή δεν θέλουμε, ή φοβόμαστε και να γελάσουμε. Δηλαδή είναι όλο αυτό το μεγάλο κομμάτι του πώς πάμε. Υπήρχε δηλαδή ένα είδος μιας, ας το πω έτσι, αυτοπεριορισμού ίσως, από τη μεριά των ηθοποιών τον ίδιο. Όχι, από τη μεριά των ηθοποιών, όχι, δεν νομίζω. Δηλαδή ίσα-ίσα ότι σε σχέση με αυτή τη λειτουργία που λέω τώρα, νομίζω ότι θέλαμε και στη σύνθεση, ακόμα και δηλαδή και την μουσική σύνθεση των χωρικών που έγινε μαζί με τον Θοδωρή, δηλαδή ενώ ο Θοδωρής ο Αμπαζής ήταν ο μουσικός της παράστασης, αλλά θέλω να πω στην δραματουργία που φτιάξαμε μαζί, υπήρχε η πρόθεση του χιούμορ, ας πούμε, του χιούμορ στην ανάγνωση αυτών των ανδρών. Αυτό υπήρχε και στη δική σας, δεν υπήρχαν στιγμές και στις Ευμενίδες που υπήρχαν κάτι τέτοιο. Δεν το θυμάμαι βέβαια στις χοηφόρους, δεν θυμάμαι να υπάρχουν, αλλά υπήρχαν κάποια στιγμή έτσι σαν να... Εκτός βέβαια από το τέλος που θα το σχολιάσουμε. Είμαστε μαγκωμένοι πάντως, ενώ ως κοινό. Υπάρχει κάτι που ψιθυρίζει κάπου μέσα μας, ας πούμε, ότι μην πας τώρα και γελάσεις ορέστια πράγμα, ας πούμε, το οποίο είναι ένα θέμα. Είναι ένα θέμα, έτσι δεν είναι? Είναι αλήθεια. Εκτός από την Επίδαυρο, το εθνικό το ίδιο υποβάλλει, πιστεύετε, αυτή τη στάση απέναντι στα πράγματα. Δηλαδή, νομίζω, ξέροντας ότι δουλεύεις για το Εθνικό Θέατρο, χωρίς να το θέλεις, έχεις κάτι. Το λέω αυτό γιατί, ξέρετε, είναι λίγο πονηρή ερώτηση, διότι πολλές φορές συζητάμε για το Εθνικό Θέατρο
και λέμε για την παράδοση, για τη σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Λες και το εθνικό είναι μια υπερατομική οντότητα που κάνει τους σκηνοθέτες με το που δουλεύουν στο εθνικό να είναι κάπως. Ναι. Εντάξει. Δηλαδή, ναι, αντιμετωπίζουμε, ας πούμε, το θέατρο τέχνης σε σχέση με το εθνικό θέατρο. Το θέατρο τέχνης είχε τον Κάρο Λουκούν. Ήταν, πώς να το πούμε, μία προσωπικότητα. Ενώ το εθνικό θέατρο ήταν πολύ, πολύ διαφορετική μεταξύ τους άνθρωποι. Υπάρχει ένας περίεργος συντονισμός όλων αυτών, ακριβώς επειδή είναι το εθνικό. Κάτι τέτοιο το νιώσατε αυτό εδώ. Νιώσατε δηλαδή ότι επειδή είμαι στο εθνικό πρέπει να είμαι έστω και κατά τη λίγο διαφορετική από ότι αν ήμουν ελεύθερη, αν ήμουν δουλεύα σε έναν ελεύθερο θείασο. Θείασο του ελεύθερου θεάτρου. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, γιατί νομίζω ότι συμβαίνουν και πράγματα. Τώρα γι' αυτό σκεφτόμαστε μάλλον και παίρνουμε όντως χρόνο, γιατί νομίζω συμβαίνουν πράγματα όταν είσαι σε μια τέτοια διαδικασία δημιουργική που δεν σου είναι συνειδητά, έτσι. Θέλω να πω, κουβαλάς πολλά φίλτρα. Εγώ δεν ξέρω. Είναι μια πολύ ωραία ερώτηση. Δεν ξέρω. Σίγουρα πιστεύω ότι υπάρχουν πράγματα που λειτουργούν ερήμην σου. Αλλά είναι τόσα πολλά. Δηλαδή, για το γεγονός ότι έχεις να διαχειριστείς την πρώτη επαφή με αυτό το είδος που είπε και πριν η Γεωργία, την απεύθυνση σε πολύ κόσμο. Που όπως και να το κάνουμε, είναι κάτι τελείως διαφορετικό να θες να απευθυνθείς σε 10.000 ανθρώπους και τελείως διαφορετικό να θες να απευθυνθείς σε 50 που θα έρθουν στο υπόγειο απόψε κτλ. Οπότε, μπορεί, δεν ξέρω, Γεωργία, τι λες εσύ πάνω σε αυτό. Εγώ, ναι. Είναι απ' έξω και από μέσα και ότι είναι εθνικό, το πούμε πολύ απλά, σιγά τώρα. Τι πιστεύετε, ας πούμε, ότι σε αυτή τη διαδικασία δεν έπεσαν οι πιέσεις, ας πούμε, να υπάρχουν ονόματα πρωταγωνιστών? Βέβαια. Είναι μια πραγματικότητα και δεν συμβαίνει μόνο στο εθνικό θέατρο, συμβαίνει στο σύνολο του θεάτρου. Ναι. Γιατί αυτό θα φέρει, υποτίθεται, το κοινό, ας πούμε, στο θέατρο, το οποίο μπορεί και να ισχύει, ξέρω εγώ. Η μάχες εννοώ για τη διάρκεια, δηλαδή η προσπάθεια. Η προσπάθεια για τη διάρκεια. Γιατί εμείς κάναμε πρόβες στην Επίδαυρο σαν να δίνουμε πανελλήνιες. Ξέρεις που έχεις το ρολόι εδώ και λες η κόλλα θα μου την πάρω σε 1,5 ώρα. Οπότε μετράει ο χρόνος για να είναι τόσο και όχι τόσο. Και υπάρχουν, βέβαια. Ναι, και κόψε, ας πούμε. Κόψε για να είναι... Μοιραία μπαίνεις... Ναι, και εκεί είναι μια μάχη συνεχόμενη και αυτό που αντέχεις και πόσο έχεις προλάβει να προετοιμαστείς. Μάλιστα. Εγώ δηλαδή η συμβουλή που θα έδινα σε έναν άνθρωπο που το κάνει πρώτη φορά είναι να μην ακούσει τίποτα από αυτά, αλλά μέσα του να έχει ξεκαθαρίσει ότι θα πάει με αυτούς τους ανθρώπους που θέλει, που νιώθει άνετα και ναι, πρέπει να έχεις το θάρρος, το οποίο όμως ήταν εύκολο. Ίσως το ότι ήμασταν τρεις μας βοηθούσε κάποια πράγματα να τα διεκδικήσουμε κάπως λίγο καλύτερα. Αν ήμουν μόνη μου, ας πούμε, εγώ δεν ξέρω αν θα έλεγα, όπως και είπα, δεν έχω πρόβλημα να τα κρύψω, συγγνώμη, ότι εγώ ή θα πάρω αυτός που θέλω ή γεια σας. Ναι. Και αυτό πρέπει να λέγεται. Γιατί πάντα, και αυτό συμβαίνει, γιατί αυτή είναι η πραγματική πατριαρχία. Το ότι ο πατερούλης, ο κάθε πατερούλης, διευθυντή, σκηνοθέτη, καλλιτεχνικός, σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, δεν λέω ο κάθε που συμβαίνει να είναι, παίρνει από φόβο, από αντανακλαστικό τέτοιο, μία πατερναλιστική κατάσταση. Ότι εδώ θα το κάνεις λίγο έτσι και εδώ λίγο έτσι. Ενώ κανονικά πρέπει να είναι, δεν το κάνουν όλοι, αλλά λέω ότι συμβαίνει, ενώ κανονικά πρέπει να είναι ένα ελεύθερο βήμα. Πήγαινε. Και να είναι πραγματικά ελεύθερο. Από δίπλα. Παρά αυτόν, μην ακούς καν εκείνο. Αυτό και, πρέπει να έχεις, δηλαδή και μέσα σου να αναρωτιέσαι τώρα, έχω δίκιο τώρα σε αυτό που λέω και αν δεν έχω, και πρέπει να πεις μόνο ότι τουλάχιστον θα χρεωθώ το δικό μου. Εγώ το έχω πάθει σε άλλη δουλειά. Πρόλαβα να μην κάνω αυτό που ήθελα και να υποστώ τις συνέπειες. Και σε αυτή τη δουλειά είπα στον εαυτό μου, τη Γεωργία, δεν μπανάνω που να είναι, θα κάνεις αυτό που θέλεις. Αλλά αν δεν την είχα πατήσει,
Αυτό ναι. Πάντως, για να τα λέμε, δηλαδή. σε σχέση και με το κομμάτι της επιδαύρου και του εθνικού που θίγεται, δηλαδή το τι κουβαλάνε οι χώροι, οι οργανισμοί, εμείς που πάμε να δούμε μια παράσταση, όλα αυτά που κουβαλάμε. Επίσης, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να σκέφτεται κανείς ότι μόνο στο θέατρο μας απασχολεί τόσο πολύ αυτό η πρώτη φορά. Δηλαδή, αν ήμασταν συνθέτες, ας πούμε, τι θα λέγαμε, ότι θα γράψω μία συμφωνία στη ζωή μου, άλλο δεν θα γράψω ποτέ ξανά και τελείωσε. Ή αν ήμασταν ζωγράφοι, πόσες ετιούτ θα κάναμε για ένα πίνακα από τους πόσους. Και ξαφνικά στο θέατρο συμβαίνει κάτι που λες, Χριστέ μου, ας πούμε, τώρα είναι η πρώτη φορά και ναι. Εννοώ ότι, ξέρετε, δηλαδή πρέπει να αγαπάς, νομίζω, να αγαπάς τα έργα, να αγαπάς τη διαδικασία και αυτό να είναι προς τα μπροστά κίνηση να δημιουργεί και όχι προς τα μέσα και προς τα πίσω, ας πούμε. Και βεβαίως και η συνεργασία με ηθοποιούς. Υπάρχουν ηθοποιοί, ας πούμε, έχουν συνηθίσει οι ηθοποιοί. Σου λέει ότι αν εγώ, ας πούμε, σαν ηθοποιός έχω κάνει 10 αρχαία δράματα, ας πούμε, και εσένα είναι το πρώτο σου και δει μάλιστα και γυναίκα, αυτό δεν είναι εύκολο. Και εντάξει, εγώ είχα και αρκετά γυναικείο χώρο, το γλίτωσα. Πολύ ωραία. Βλέπω με την άκρη του ματιού μου, ευχαριστώ πάρα πολύ ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω με την άκρη του ματιού μου, βλέπω η κυρία Γεωργία Σολάκη, αν δεν κάνω λάθος, ναι, έχει απευθύνει μια ερώτηση σε εσάς βέβαια και την οποία τη διαβάζω τώρα. Λοιπόν, ήταν πρόκληση να προσεγγίσετε την συγκεκριμένη τριλογία. Υπάρχουν ναι μεν κοινοί θεματικοί άξονες μεταξύ και των τριών, αλλά πόσο εύκολο ήταν να αποδοθούν δραματουργικά και να δέσουν μεταξύ τους. Κάποιοι νομίζω ότι λίγο τα έχουμε δείξει αυτά, ίσως μεταξύ τους. Επικοινωνούσατε στη διάρκεια... με συγχωρείτε γι' αυτό. Επικοινωνούσατε καθ' όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας. Βλέπατε πρόβες η μία της άλλης. Αυτά που θέλετε λίγο να τα θυμίσετε. Ό,τι βλέπαμε. Ναι, αλλά πρόβες όχι. Πρόβες όχι όσο θα θέλαμε. Πρόβες μπαίνοντας πια στην τελική φάση. Δηλαδή, είχαμε προετοιμασία μαζί πριν αρχίσουμε πρόβες. Είχαμε κάποιες συγκεκριμένες στιγμές συναντήσεων που ήμασταν όλες σε πρόβες, αλλά συναντιόμασταν περισσότερο, δηλαδή ως προς το κομμάτι του σκηνικού και των κοστούμιών και ως προς την όψη, ας πούμε, της παράστασης, που βέβαια είναι δραματουργία. Και πια πρόβες είδαμε βγαίνοντας έξω στο σχολείο και βγαίνοντας στον ανοιχτό χώρο, που αρχίσαμε να βλέπουμε ο ένας τον άλλον και να καταλαβαίνουμε πόσο ό,τι συζητούσαμε θεωρητικά τι μορφή είχε πάρει, ας πούμε. Κατάλαβα. Και φαντάζομαι η επόμενη ερώτηση που συνεχίζεται, έτυχε να αλλάξετε κάποιες σκηνές ακριβώς για να βλέποντας μετά από συζήτηση ή βλέποντας τη δουλειά της επόμενης, να προσαρμόσετε κάτι ώστε να τη βοηθήσετε μετά, δηλαδή να συνδράμετε σε αυτή την... Έτυχε δηλαδή κάτι τέτοιο? Δηλαδή επηρέασε η άποψη της επόμενης παράστασης τη δική σας παράσταση, τη δική σκηνοθεσία? Εγώ ξέρω ότι ήθελε να την έχει επηρεάσει κάτι, αλλά δεν προλάβαινα πια. Δηλαδή ξέρω ότι όταν είδα τις Χοηφόρους και μετά τις Ευμενίδες, ήθελα πολύ να ξεκινάει η παράσταση από ένα μικρό αγόρι που τρέχει. Δηλαδή κάπως... φαντασιακά, σαν να, δεν ξέρω, τρέχει να το δώσει, τρέχει, παίζει, ας πούμε, δεν ξέρω, φαντασιακά, ενώ δεν με ενδιαφέρει να το επαληθεύσω ρεαλιστικά, αλλά πάντως έπρεπε να ξεκινάει από τον Ορέστη, έτσι αισθανόμουν. Ήταν πολύ αργά για να συμβεί αυτό, δηλαδή δεν γινόταν να υλοποιηθεί, δεν γινόταν να βρούμε ένα αγόρι τον Ιούνιο, δεν γινόταν το Εθνικό Θέατρο να την βάλει ένα αγόρι στην περιοδία και άλλα τέτοια. Αλλά αν γινόταν, είναι μια αλλαγή που θα είχα κάνει, βλέποντας. Χαίρομαι πολύ να τα λέμε αυτά, γιατί πολλοί αντιμετωπίζουμε το θέατρο. Το πάρω εγώ τώρα. Το πάρω.
Έχουμε τίποτα, όχι. Λίγο λάχανο πάρε. Και αύριο, άμα είναι στον μπρόκολο, μαμά, βάλτε και 2 καρότα να τα βράσετε. Ίσως πρέπει να... Εντάξει. Αυτά τα ωραία της ζωντανής εκπομπής που λέμε, αυτό δεν είναι. Τα έχουν αυτές τις ζωντανές εκπομπές. Λοιπόν, αυτό είναι ωραίο γιατί αντιμετωπίζουμε το θέατρο και την ωραία σας όλα σε ένα υπερβατικό επίπεδο. Ναι, ναι. Ενώ οι άνθρωποι του θεάτρου όπως εσείς έχουν να αντιμετωπίσουν και τέτοια πολλές κυρίως. φορές. Κυρίως τέτοια. Αυτό είναι το... Λοιπόν, η κυρία Αλεξίου όμως... να το. Αν υπήρξαν διαφωνίες, θα ήθελα... Αν υπήρξαν διαφορές, όταν δεν παίζονταν διαφορές. μέρη μαζί, αλλά με κάποια αυτονομία. Θυμάμαι ότι δεν ήταν πάντα και τα 3 μαζί. Ναι. Στη ροή της Ναι. το ίδιο με διαφορετικούς τρόπους. Ναι. Αλλιώς πρέπει να επαναλάβετε την ερώτηση και για τώρα και για το κοινό. Συγγνώμη. Ναι. Αλλά διαφορές όχι διαφωνίες. Όχι διαφωνίες, με συγχωρείτε. Λοιπόν, ρωτάει η κυρία Αλεξίου, λοιπόν, αν υπήρχαν διαφορές, γιατί τα 3 μέρη δεν πεζόντουσαν μόνο μαζί, πεζόντουσαν και με κάποια αυτονομία, ο Αγαμέμνων και άλλα 2 χωηφόροι Ευμενίδες μαζί. Πεζόντουσαν και σε 2 μέρη, σε 2 φάσεις, ας το πω έτσι. Σε αυτή την περίπτωση, στη δεύτερη περίπτωση, υπήρχαν διαφορές. Περισσότερο στο φινάλε, ας πούμε. Εμένα μου έλειπε που στη σκηνή, ας πούμε, του... μετά τον όρκο που δίνει ο Ορέστης, ας πούμε, που δεν έβγαιναν και όλοι. Αυτό μου έλειπε, αλλά απ' την άλλη τι να κάνουμε, αυτό μου έλειπε, δηλαδή που ακουγόταν ο Αγαμέμνον, αλλά δεν έβγαιναν, ας πούμε. Τώρα κατά τα άλλα δεν νομίζω, όχι. Δεν προλαβαίναμε κάτι τέτοιο. Εννοώ να κάνουμε κάτι τελείως διαφορετικό. Ξέρετε κάτι, δεν κρατιέμαι να σας απευθύνω μια ερώτηση που μοιάζει πολύ basic, αλλά θέλω να την απευθύνω. Δεν σας έλειπε και η ίδια επίδαυρος μετά? Δηλαδή, όταν κάποιος έχει έτσι φτιάξει τα πάντα με γνώμονα την επίδαυρο και τον κλίμακα, το μέγεθος, όταν μετά πρέπει να μεταφέρει την παράσταση την ίδια σε θέατρα που τα οποία είναι μικρά έως πολύ μικρότερα από την επίδαυρο, δεν του λείπει αυτό, γιατί το αρχικό, αυτό το, πώς να το πούμε, το στοιχείο της έντασης που δημιουργεί το μεγάλο θέατρο της επιδαύρου. Δηλαδή, της κυρίας Μαυραγάνη παράσταση, η οποία ήταν μια παράσταση η οποία έμοιαζε να πάλεται, ας πούμε, αλλά και δικής. Όταν προσπαθώ να τη φανταστώ σε ένα θεατράκι άλλων προδιαγραφών, το πω κομψά, και προσπαθώ να σκεφτώ, αυτό δεν είναι απογοητευτικό για κάποιον που βλέπει το δημιούργημά του κατά κάποιο τρόπο? Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι πραγματικότητα. Έτσι ισχύει αυτό, δηλαδή ότι είναι λίγο. Ναι, είναι διαφορετικό το μέγεθος πάντως. Η αλήθεια είναι και είναι πολύ φιλικό. Ενώ μοιάζει δραματικό, είναι πολύ φιλικό θέατρο το θέατρο της Επιδαύρου. Αυτό είναι ωραία παρατήρηση. Πάρα πολύ. Είναι αγκαλιά. Ναι. Είναι φοβερό. Και το λένε και οι ηθοποιοί από μέσα, δηλαδή. Ναι. Αυτό είναι ωραία παρατήρηση. Πολύ, πραγματικά πολύ. Και εξαρτάται και πού παίζεις, γιατί ας πούμε, δηλαδή ας πούμε όταν παίξαμε στη Δοδόνη, που ήταν άλλη ενέργεια, ας πούμε, ήταν σαν να πήγαινες από ένα θηλυκό θέατρο σε ένα, ξέρω, αρσενικό θέατρο, ενώ είχε κρακ, ας πούμε. Έβαινες στη Δοδόνη και ήταν και αυτό πολύ ενδιαφέρον. Ήταν άλλο, ήταν πολύ ενδιαφέρον. Τώρα εντάξει, αν παίζεις στο θέατρο Δάσους που παίξαμε στη Θεσσαλονίκη, ναι, σου λείπει επίδαυρος πολύ. Όχι, εγώ λέω και ακόμη χειρότερα. Δεν είναι από το τις θεωρώ και προβολικά. Ναι, αλλά είναι λίγο ψυχρό. Είχαμε την τύχη να παίζουμε, δηλαδή η περιοδία από τη μία έχεις την ατυχία να είναι μικρή και να παίζεις λίγο, από την άλλη παίζεις σε θέατρα... Αυτά είναι και τα καλά του εθνικού, τα λέμε. Ναι, εντάξει, τέλος πάντων. Λοιπόν, υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις. Λοιπόν, άλλες ερωτήσεις, γιατί φαντάζομαι θα έχουν και λίγο κουραστεί οι κυρίες. Άλλες ερωτήσεις που θέλετε να συζητήσετε? Δεν βλέπω κάτι προς το παρόν. Ναι, μήπως τίποτα έχω κανένα χεράκι αφήσει? Όχι. Δεν βλέπω κάτι. Οπότε... σε αυτή την περίπτωση φαντάζομαι μπορούμε να ολοκληρώσουμε σε αυτό το σημείο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ευχαριστούμε και την κυρία Μελεμέ που δεν τις ακούει τις ευχαριστίες μας, αλλά ξέρει ότι θα το πούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την συνεισφορά σε αυτή. Ακούσαμε πάρα πολύ ωραία πράγματα
Και είναι πολύ σημαντικό ότι υπάρχουν παραστάσεις οι οποίες πραγματικά έχουν και αποτέλεσμα και σε βάθος χρόνου. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο λειτουργεί μόνο για την ίδια την παράσταση και για 1-2 ώρες μετά, αλλά μπορεί να κουβαλήσει κανείς το βίωμά της και αρκετά χρόνια μετά. Νομίζω η ορέστιά σας είναι μια από αυτές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και το χειροκρότημα υπονοείται. Ευχαριστούμε και εσάς που μας ακούσατε, βρεθήκατε στην πλατφόρμα μαζί μας και συνεχίζουμε. Μια νέα και εκλεκτή ερευνήτρια, την κυρία Ολυμπία Γλυκιώτη. Γεια σας, κυρία Γλυκιώτη. Η οποία θα σας την παρουσιάσω ευθύς αμέσως. Είναι υποψήφια διδάκτορ του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, με μια διδακτορική διατριβή που έχει ως θέμα το θέατρο του Θεόδωρου Τερζόπουλου και η κρίση της αναπαράσης σύγχρονη σκηνή. Πριν από αυτό υπήρξε απόφοιτος του Τμήματος Επικοινωνίας Μέσων και Πολιτισμού του Παντίου Πανεπιστημίου και έχει αποφοιτήσει από τα μεταπτυχιακά προγράμματα του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Αθηνών και του Université Paris 7 στο Denis Diderot. Σας καλωσορίζουμε και περιμένουμε με αγωνία να μας παρουσιάσετε την άποψή σας για τον Αγαμέμνονα του Θεοδόρου Τερζόπουλου. Έχοντας ήδη ανεβάσει άλλες 2 τραγωδίες του Εσχύλου, τους Πέρσες και τον Προμηθέα Δεσμότη σε μια σειρά παραστάσεων σε διαφορετικά εθνοπολιτισμικά περιβάλλοντα, ο Θεοδόρος Τερζόπουλος θα καταπιαστεί με τον μυθικό κύκλο των Ατριδών το 2016, ανεβάζοντας τον Αγαμέμνονα με Κινέζους ηθοποιούς στην Κεντρική Ακαδημία Θεάτρου του Πεκίνου, εκεί όπου είχε σκηνοθετήσει τον Προμηθέα Δεσμότη το 2008 και την Αντίγονη το 2011. Η παράσταση ανέβηκε τον Ιούνιο του 2016, νέος κύκλος παραστάσεων παρουσιάστηκε την επόμενη χρονιά, ενώ με αφορμή την παράσταση αυτή προγραμματίστηκε η έκδοση της Επιστροφής του Διονύσου, της καταγεγραμμένης μεθόδου του Τερζόπουλου, η οποία εκδόθηκε στην Ελλάδα το 2014 και έκτοτε έχει μεταφραστεί σε πολλές γλώσσες και χώρες ανά τον κόσμο. Αξίζει να σημειώσουμε ότι σύμφωνα με παλαιότερα δημοσιεύματα του τύπου, ο Τερζόπουλος είχε συλλάβει την ιδέα ενός ανεβάσματος της Ορέστιας στο Θιβέτ με μουσικούς μοναχούς, κάτι το οποίο δεν πραγματοποιήθηκε λόγω των δυσκολιών στην παραγωγή ενός τέτοιου εγχειρήματος. Στη βάση της σκηνοθετικής προσέγγισης του Τερζόπουλου στην παράσταση αυτή βρίσκεται η συνύπαρξη 2 διαφορετικών χωρών, ενός 10μελούς ανδρικού που αντιστοιχεί στον Εσχύλιο χώρο των γερόντων και ενός 8μελούς γυναικείου που θα αναλάβει την ομαδική συγκρότηση του προσώπου της Κασάνδρας. Η σχετική στατικότητα των σωμάτων, η βαρύτητα που τα προσδένει στο έδαφος, συνοδεύονται από μια ισότερη δόνηση των σωμάτων, την οποία θα προσπαθήσουμε να σκεγγραφίσουμε, καθώς και από μια ιδιαίτερη επένδυση της καθετότητας και της διάστασης του ύψους ό,τι αφορά την εμπειρία του χώρου, του χρόνου και την ελευθερική εμπειρία του ηθοποιού, την οποία σε άρθρο του έχει υποδείξει και το θέατρο του Τερζόπουλου γενικότερα ο Ματίας Ντράγερ, συσχετίζοντάς τα με την κομβική για την ιστορία της φιλοσοφίας γέννηση της τραγωδίας του Φρίντριχ Νίτσε. Αντικείμενο της παρούσας εισήγησης αποτελεί μελέτη της διαχείρισης του χώρου και της χωρικότητας στην παράσταση αυτή ως προς τα αισθητικά, οντολογικά και πολιτικά διακυβεύματά τους, παράλληλα με μια απόπειρα περιχαράκωσης του αένα διαφεύγοντος μέσω στο δέδαλο της μεταφορικότητας νοήματος του διανοησιακού στοιχείου, υπό το σημείο του οποίου τίθεται συστηματικά και επίμονα το θέατρο του Τερζόπουλου. Στο πλαίσιο αυτό θα ληφθεί υπόψη η σωματικότητα ως αντικείμενο μιας οντολογίας της ύλης, μιας παλαιόμενης ύλης, για να δανειστώ εξ αρχής τον όρο της θεωρητικού των πολιτικών επιστημών Jane Bennett, η οποία εξετάζει την τελευταία έροντα στη διάκριση μεταξύ μιας θεωρούμενης ως αδρανούς ύλης και της ζωής, μεταξύ του πνεύματος και του σώματος, με αφετηρία την εμένη δύναμη της ζωής. Αποτελώντας ειδικότερη έκφανση, όπως αναλύει η Αναστασία Ρες, μια επεπονή του φαινομένου της χωρικότητας στην αρχαία Ελλάδα και των χωρικών πρακτικών, ο χώρος αρχαίας τραγωδίας αποτέλεσε μέρος ευρύτερης πολιτιστικής ζωής αρχαίας Ελλάδας. Συνιστά
δεν είναι μορφολογικό στοιχείο χαρακτηριστικό του είδους, το οποίο σύμφωνα με το λεξικό του μοντέρνου και σύγχρονου δράματος μετεξελίχθηκε σε μία από τις δομικές σταθερές της δυτικής δραματικής σκηνής. Ακολουθώντας την αριστοτελική θεώρηση για τη γέννηση της τραγωδίας από τον εξαρχόντων των διθύραμβων, ο χορός, όπως παρατηρεί ο Νίκος Κουρμουζιάδης, προβάλλει ως ένα από τα δύο ετερόκλητα στοιχεία που συναπαρτίζουν το αρχαίο δράμα ως ένα σύνθετο καλλιτεχνικό φαινόμενο, στη γενετική βάση του οποίου βρίσκεται η καθοριστική διάκριση, όπως λέει, μεταξύ ατόμου και ομάδας. Αν το μορφολογικό στοιχείο του χορού σταδιακά στην ιστορία του θεάτρου πιστοχώρησε και αποτέλεσε σταθερά ένα πρόβλημα προς επίλυση στην ιστορία των σκηνικών προσεγγίσεων του αρχαίου δράματος, επανεισήχθη κατά καιρούς επενδεδημένο με νέα διακυβεύματα, όπως στην περίπτωση του Μπρέχτ. Η χωρικότητα ως φαινόμενο ευρύτερο εμφανίζεται παραδόξως ως μια επίμονη τάση του σύγχρονου δράματος και της σύγχρονης σκηνής που διατηρεί τον χορό ως λιανθάνον πρότυπό της. Διακρίνεται, όπως παρατηρεί ο Κριστόφ Τριό, από ένα ευρύ φάσμα εκδηλώσεων που κυμαίνονται από την ύπαρξη ενός χορού στο πλαίσιο μιας παράστασης έως τη συνολική λειτουργία της τελευταίας κατά το πρότυπο αυτό. Το πρώτο ερώτημα που τίθεται είναι κατά πόσον η έκρηξη αυτού του φάσματος χωρικότητας συνιστά μια επιστροφή στις αρχαϊκές πηγές του θεάτρου. Ο Βίκτορ Αρδίτης δίνει την ακόλουθη απάντηση. Πρόκειται μάλλον για ένα εντελώς διαφορετικό φαινόμενο, το οποίο υπηρετεί άλλες αναγκαιότητες. Όμως πρόκειται για ένα πολυανθάνον πρότυπο. Το δεύτερο ερώτημα είναι κατά πόσον η χωρικότητα συνιστά μια ένδειξη δημοκρατίας, μια επισκηνής πραγματοσύνης και μια διάνοιξη στη συμμετοχικότητα. Σε κάθε περίπτωση, στο θέατρο του Τερζόπουλου, το ζήτημα τίθεται επέκεινα του διπόλου ατομικότητας και συλλογικότητας, επέκεινα της έντασης και του διλήμματός τους, επέκεινα επίσης του ερετήματος περί πολιτικού θεάτρου, το νόημα του οποίου προκλητικά επερωτά ο Ολιβιέ Νιουβέ στο βιβλίο του «Ενάντια στο πολιτικό θέατρο», «Contre le théâtre politique», κάτι το οποίο ο Τερζόπουλος ανανεώνει υπό την προϋπόθεση της θέσης του στον απόϊχο του οντολογικού ερωτήματος περί του ανθρώπου και της ανάδυσής του ως επιτελέσματος της καθόδου στα βάθη της ανθρώπινης ύπαρξης. Στις πρώτες παραστάσεις αρχαίας τραγωδίας του θεάτρου Άττης, ο χορός απαλήφεται ως ομαδικό στοιχείο και αντικαθίσταται από μια μοναδιαία ιδιαδική δομή, έναν δύο κορυφαίους όπως την παράσταση των Βακχών, του 86, των Περσών του 90 και του 91 και του Προμηθέα Δεσμότου του 95. Αργότερα, στην πορεία του θεάτρου Άττης και στην αρτήση της εξέλιξης των συνθηκών της παραγωγής που επέτρεψαν την ύπαρξη ενός πολυμελούς θειάσου, ο χορός θα επανεμφανιστεί με τον πολυπρόσωπο χαρακτήρα του, αρχής γενομένης με την παράσταση της Αντιγόνους του 1994, μια δίγλωση παράσταση στα ελληνικά και τα ιταλικά, στην παραγωγή του θεάτρου Άττης και του Teatro Olimpico di Vicenza. Η επιστροφή στον πολυμελή χορό θα διαφοροποιηθεί ασφαλώς από τη συμβατική τριμερή έκφρασή του μέσω του λόγου, της μουσικής και του χορού, στο πλαίσιο, όπως παρατηρεί η Πινελόπη Χατζηδημητρίου στη διδακτορική της διατριβή για το θέατρο του Θόδωρου Τερζόπουλου, μιας ευρύτερης ανάπλασης με αφετηρία το βακχιευόμενο σώμα. Έκτοτε, αυτό που προκύπτει είναι μια σύνδειξη των ετερογενών αυτών εκφραστικών μέσων, καθώς να προσδιορίζονται με αφετηρία και όχημα το σώμα που εξέρχεται από την κανονικότητα για να διερευνήσει το άγνωστο που κοίται εντός του. Αργότερα στο θέατρο του Τερζόπουλου θα κάνει την εμφάνισή της η χωρικότητα ως μια πληθυντική συγκρότηση ενός προσώπου, πρακτική η οποία ξεκινά από τις παραστάσεις του μυθολογικού κύκλου του Ηρακλή στα τέλη της δεκαετίας του 90, εγγενιάζοντας μια γενεαλογική γραμμή που περνά από την παράσταση Έσυ Τρέλια του 2004 και καταλήγει στις Κασάνδρες των Τροάδων που παρουσιάστηκαν το 2017 και το 2018. Σε κάθε περίπτωση, όπως σημειώνει η Χατζηδημητρίου, όταν ο Τερζόπουλος αναθέτει στους ηθοποιούς του τη συλλογική ερμηνεία του κειμένου, ουσιαστικά επεξεργάζεται και ερευνά το ρόλο και τη λειτουργία του τραγικού χορού. Ο Τερζόπουλος επιστρέφει στο διθύραμβο τις οδές προς τιμή του Διονύσου, από τις οποίες γεννήθηκε η αρχαία τραγωδία. Αυτό που έχει ιδιαίτερη σημασία από την οπτική αυτή είναι ότι ο Θείος του Τερζόπουλου λειτουργεί ως χορός μέσα από τα σπλάχνα του οποίου ξεπηδά ο ατομικός χαρακτήρας, δυνάμει ήδη της ίδιας της προετοιμασίας του ηθοποιού, όπως την απαιτεί η μεθοδός του, της αυτοσυγκέντρωσης, που ανοίγει τον χώρο της τελετουργίας, του ιερού, που διανοίγει συστηματικά στον χώρο του άγνωστου, σε μια εξωτερικότητα, σε ένα χώρο αδιανόητο, άσκεπτο και μη αναπαραστάσιμο, σε ένα επέκεινα που διαρκώς μετατοπίζεται στο έργο του με λεπτές αλλά συστηματικές κινήσεις. Έτσι, επιτελείται μια νητσαϊκή διαδικασία ανάδυσης της απολώνιας μορφής από το έρευος της διονυσιακής αποδιαφοροποίησης. Στην έναρξη της παράστασης του Αγαμέμνονα, μέσα στο μύθος, διακρίνεται η στυλπνή λάμψη ενός μεταλλικού δώρατος, το οποίο κρατά προτεταμένο ένας άνδρας, το οποίο βλέπουμε μόνο το κεφάλι, βυθισμένο καθώς είναι το υπόλοιπο σώμα του σε ένα επίπεδο χαμηλότερο. Το φως αποκαλύπτει ότι απέναντί του στέκεται μια μορφή με την ίδια ακριβώς στάση, αντιστικτικά τοποθετημένη σε ένα υπερυψωμένο επίπεδο που εξασφαλίζει μια σειρά σκαλιών στην πίσω πλευρά της σκηνής.
Ανάμεσά τους, στο νότερο μέρος σκηνής, το έδαφος με τα γόνατα λυγισμένα, τον κορμό και τα χέρια τυλιγμένα γύρω από αυτά, βρίσκονται καθισμένοι οι υπόλοιποι 9 άνδρες του χορού σε οριζόντια διάταξη, στραμμένοι εναλλάξ είτε προς τους θεατές είτε προς το πίσω μέρος της σκηνής. Στη δεξιά και αριστερή πλευρά της σκηνής βρίσκονται ρηγμένες με το πρόσωπο στο έδαφος οι γυναίκες ηθοποιοί που συναπαρτίζουν 2 τετραμελή μυχώρια. Στο κέντρο της σκηνής, με την ίδια στάση, κλειτεμνίστρα, περιβεβλημένη με ένα κόκκινο μανδύα. Ο κορμός της ανασηκώνεται, ταλαντεύεται αργά πάνω και κάτω με τα χέρια ανοιγμένα και σε αγωνιώδη σχηματισμό, με τρόπο που θυμίζει περισσότερο ερπετό, μορφή προσφυλή στην κινέζικη μυθολογία, ένα σώμα εγκλωβισμένο σε μια μοίρα χοϊκή, που μάταια παλεύει για τη μεταρσίωσή του, ένα σώμα καταδικασμένο να ητάται στη μάχη με τη βαρύτητα. Ένας σταυροειδής σχηματισμός προκύπτει έτσι από τη διάταξη των σωμάτων των ηθοποιών, ο οποίος εκτείνεται και στις 3 διαστάσεις του χώρου, αξιοποιώντας ιδιαίτερα τη διάσταση του ύψους, την οποία υπερτονίζουν τα προτεταμένα δώρατα, υποδεικνύοντας μια γραμμή διαφυγής προς τους αιθέρες, σε μια πορεία από το εσωτερικό της γης προς τα ουράνια, από τα δεσμά της βούλησης του αλάστορα στον εξαγνισμό και τη δικαιοσύνη. Μετά το μονολόγο του φρουρού, ο ανδρικός χορός θα σηκωθεί, θα πιαστεί σε ευθεία διάταξη με τα χέρια να συμπλέκονται σε ένα περίπλοκο σχηματισμό που συγκροτεί μια συναρμογή ανθρώπινων σωμάτων, ενώ οι ανάσες που ακούγονται επανασυνδέουν το μέσα με το έξω, το εγώ με τον άλλον, αλλά και με το όλος άλλο ενός επέκεινα. Έκτοτε, αυτό που θα τεθεί επί σκηνής δεν είναι ούτε τα άτομα ούτε οι κοινότητες, αλλά η ίδια η ζωή και οι φορείς αυτής της δύναμης, ο κύκλος, η ροή και η συνέχειά της, όπως τη διαμορφώνει το έργο αντιθετικών δυνάμεων, του έρωτα και του θανάτου, όπως τις περιέγραψε η φροηδική ψυχανάλυση, της φιλότητας επίσης και του νίκους κατά τον Εμπεδοκλή, το έργο δυνάμεων της καταστροφής και της δημιουργίας σε μια τελείωτη ροή της ύλης ενέργειας. Όπως γράφει η Τζέιν Μπένετ, ακολουθώντας τη σκέψη του Ντελόις Γκουαταρί, μια ζωή σκίζει το υφάδι του ενεργού χωρίς ποτέ να εκδηλώνεται πλήρως ένα πρόσωπο, μέρος ή πράγμα. Μια ζωή υποδεικνύει αυτό που τα χίλια πλατώματα περιγράφουν ως ύλη κίνηση ή ύλη ενέργεια. Η ζωή είναι ζωτικότητα η οποία προσεδιάζει όχι σε ένα άτομο, αλλά σε μια καθαρή εμένεια. Μια ζωή περιέχει μόνο δυνητικότητες. Μια ζωή είναι ανυποκειμενική. Το θέατρο του Τερζόπουλου λαμβάνει χώρο σαν μια διαδικασία ροής και μεταμόρφωσης της ύλης ενέργειας. Τη σημασία του ενεργειακού στοιχείου έχει ήδη αναδείξει ο σκηνοθέτης στη μέθοδό του με τίτλο «Επιστροφή του Διονύσου», περιγράφοντας ως θεμέλιο της δουλειάς του ηθοποιού την ενεργοποίηση μέσω της διαφραγματικής αναπνοής και την απελευθέρωση των ενεργειακών τριγώνων που διατρέχουν το σώμα και που διασταυρώνται στο πυρικό πλέγμα. Αφετηρία της διαδικασίας αυτής αποτελεί ο ρυθμός, όπως γεννάται από τη ροή του αίματος και του αέρα στο σώμα του ηθοποιού, που με τη σειρά τους ορίζουν τη διακίνηση της ενέργειας που έχει συσσωρευτεί από την αυτοσυγκέντρωσή του. Η μέθοδος του Τερζόπουλου, όπως θεμελιώθηκε από τις Βάκιες, προβάλλει έτσι ως ένα σύστημα αριθμολογικό, όπως παρατηρεί ο Γιώργος Μπατακάκης. Αν για τον Τερζόπουλο ο ρυθμός συνιστά τη μητραγέννηση της μορφής, αυτό που έχει σημασία είναι νομίζω ότι ο ρυθμός δεν ορίζεται τόσο από την τακτικότητα και την επαναληπτικότητα, αλλά τη συνέχεια και τη ροή, κάτι που τον επανασυνδέει και πάλι με τους προσοκρατικούς που ασχολήθηκαν με την πρωταρχική αιτία του κόσμου. Ο ρυθμός στους προσοκρατικούς, ως ιδιαίτερος τρόπος του Ρίν, όπως έδειξε ο γλωσσολόγος Εμίλ Μπενβενίστ, υποδεικνύει τη φόρμα τη στιγμή που τη λαμβάνει αυτό που κινείται, που είναι κινητό, ρευστό, τη φόρμα αυτού που δεν έχει οργανική σταθερότητα. Ο Φρέντι Ντεκρέου, στην πρόσφατη δημοσιευμένη εισήγησή του στο συμπόσιο που πραγματοποιήθηκε στους Δελφούς το καλοκαίρι του 2018, περιγράφει τον τρόπο με τον οποίο ο Τερζόπουλος επαναπροσδιορίζει το παλιό θέατρο της αναπαράστασης με όρους ενός θεάτρου της ενέργειας, ανοίγοντας νέες προοπτικές που εναρμονίζονται με τις πρόσφατες εξελίξεις, τόσο στις ανθρωπιστικές όσο και στις φυσικές επιστήμες. Θα παρακολουθήσουμε στη συνέχεια μια εμβληματική σκηνή μεταμόρφωσης, η οποία σηματοδοτεί ακριβώς το διαρκές πέρασμα από το ενδυνάμει στην ενεργεία, από το θάνατο στη ζωή και πάλι, από τα έγκατα της γης στο ύψος του ανθρώπου και την νοσταλγία των ουρανών, κατά την περατεταμένη σκηνή της αναγγελίας της άφιξης του Αγαμέμνονα. Ο Κήρυκας, ήδη παρόν από την αρχή, θα αναδυθεί από τα σπλάχνη της γης σαν άγγελος υπό τους ήχους έντονου ανησυχαστικού ηλεκτρονικού ήχου, σαν αυτό που θα συμβεί να ήταν ήδη εδώ, εν δυνάμει, και θα βρεθεί εξαπλωμένο στο έδαφος με τρόπο που παραπέμπει στην αντίστοιχη σκηνή από την παράσταση των Περισσών του 1991. Στο τέλος της σκηνής, η κλειτεμνίστρα θα γυρίσει την πλάτη της, θα ανασηκώσει τους ώμους της και ο κόκκινος μανδύας της, ένα τριγωνικό σχηματισμό, τόπος του αίματος ως φορέα της ροής της ζωής αλλά και του θανάτου, του πεπρωμένου και της οικογενειακής κατάρας, θα μετασχηματίσει το σώμα της ένα γλυπτό μέσα στο χώρο. Ο κόκκινος μανδύας θα γίνει μήτρα από την οποία θα προκύψει η μορφή του Αγαμέμνονα, η οποία με τα χέρια ψωμένα θα ανασηκωθεί και θα λουστεί στο φως.
Έκτοτε θα αρχίσει να τραβά ένα λευκό νήμα, τη συνέχεια των σωμάτων, του κόσμου και της μοίρας. Μήπως το βίντεο είναι έτοιμο, όχι? Όχι. Μισό λεπτό. Αλλάζετε θέμα τώρα ή θα ή συνεχίζει να περιγράφετε αυτό, οπότε μπορεί να γίνει... Όχι, αλλάζει θέμα. Αλλάζει θέμα, οπότε ας περιμένουμε ίσως. Ή θα μπορούσαμε να το δούμε στο τέλος ενδεχομένως. Ίσως να το αν καταφέρουμε να δούμε τα δύο βίντεο στο τέλος. Ωραία. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Η υποκατάσταση του χωρικού που προηγείται τη σκηνή τη Κασάνδρας από το τραγούδισμα του γνωστού Ανοίγω το στόμα μου από το άξονα τη επίση Οδυσσέα Ηλίτη και Μουσική Μίκη Θεοδωράκη, όπως επίσης κάποιες άλλες διάσπαρτες αναφορές ενδογενή στοιχεία του κινέζικου θεάτρου, όπως η μουσική ή αναφορές στα ακροβατικά που συναπαρτίζουν το σύνθετο εκφραστικό κώδικα της κινέζικης όπερας, δεν εξαντλεί την ουσία της συνάντησης των πολιτισμών στις εξωτερικές αυτές ανταλλαγές. Αντίθετα, αν αυτή συμβαίνει, προκύπτει χάρη μιας υπερπολιτισμικότητας που έχει αναλύσει ο Δημήτρης Τσατσούλης στο σημείο διασταύρωσης των κοινών ριζών μέσα από την αμοιβαία κάθοδο στη μαγματική ύλη του διανοησιακού στοιχείου και στη σκηνική επιτέλεση μιας ολόκληρης κοσμοπλασίας. Μέσα από τη ροή της ενέργειας, λοιπόν, η επισκηνή συνύπαρξη αποτελεί ακριβώς την αποδόμηση της διπολικής αντιπαράθεσης. Την αποδόμηση της διπολικής αντιπαράθεσης και η επιτέλεση επισκηνής του από κοινού είναι, κατά την έκφραση Jean-Luc Nancy, ως μια βάση οντολογικής του οποιοδήποτε κοινωνικού, κοινοτικού και πολιτικού δεσμού. Η ομοιογένεια που διακρίνει τα 8 πρόσωπα που συναποτελούν την Κασάνδρα δεν έχει σχέση με μια συλλογικότητα που έχει αφομοιώσει την ατομικότητα, αλλά με μια κοινότητα αρχαϊκή που βυθίζεται στο χρόνο του μύθου, μέσα στην οποία το ατομικό βιώνει την εμπειρία της απαλωτρίωσής του από τις αρχαίγονες δυνάμεις, εμβαπτίζεται στο αρχαίγονο χάος και αναβαπτίζεται στο φως των αυστηρά περιγεγραμμένων μορφών. Ανάσες και ήχος ηλεκτρονικός, ανησυχητικός ακούγεται. Οι Κασάνδρες που βρίσκονταν στο έδαφος ανασηκώνονται αργά και σχηματίζουν δύο τρίγωνα. Άλλοτε μοιράζονται το λόγο, άλλοτε μιλούν συντονισμένα και ομαδικά, άλλοτε μοιράζονται φρενητικά επιφωνήματα με τον υπόλοιπο θίασο. Ο ρυθμός επιταχύνεται και η ένταση αυξάνεται. Αυτή που διατρέχει τα στατικά κατά τα άλλα σώματα, που να παραδοθούν στην επαναληπτική κίνηση της ιερής καταληψίας υπό τους ήχους του τυμπάνου που δίνει το ρυθμό συλλογικά και ολοένα επιταχύνεται. Συνεχίζουμε. Ωραία. Στη σκηνή αυτή, που δεν καταφέρουμε να δούμε, ο ρυθμός μεταβάλλεται. Το χτύπημα του τυμπάνου γίνεται διπλό, έπειτα τριπλό, τετραπλό, πενταπλό, εξαπλό, με την κίνηση των χεριών να αλλάζει αντίστοιχα. Έφνοι σταματούν. Υπό το άκουσμα μιας ανάσας βαθιάς, αυτής που ρέει, φέρνει το μέσα έξω και προκύπτει από την επαφή με το εκτός, οι Κασάνδρες παίρνουν θέση γραμμικά στον μπροστινό μέρος της σκηνής και περιενδύονται τα ενδύματα που από την αρχή της παράστασης περιμένουν στο μπροστινό μέρος όργανα μιας αέναης μεταμόρφωσης. Οι Κασάνδρες ιερείς γνώσεις έχουν μεταμορφωθεί σε ειρηνίες. Ο φόνος λίγο αργότερα θα συντελεστεί και ο κύκλος του αίματος, της δίκης, της ζωής και του θανάτου ξαναρχίζει, το νήμα της μοίρας εξακολουθεί να ξετυλίγεται. Προεκτείνοντας το συλλογισμό του, ο Φρέντι Ντεκρέους καταλήγει στη σχέση της ενεργειακής ροής με τη σκέψη του Ηράκλειτου, αλλά και με το διονυσιακό στοιχείο, το οποίο περιγράφει ως μια κατακλυσμιαία ενέργεια, η οποία διατάρεξε σοβαρά από την αρχαιότητα ήδη όλα τα πολιτισμικά στερεότυπα του άκαμπτου δεϊσμού και τα σχήματα μιας παγιωμένης ιεραρχίας. Το διονυσιακό στοιχείο είναι στο έργο του Τερζόπουλου μια σταθερά αλλά και μια μεταβλητή, νομίζω. Αν είναι ήδη ποικιλόμορφο και εκφάνσιος του είναι ετερογενής, δεν πάβουν ομοίως να εξελίσσονται και να μεταβάλλονται στον χρόνο μέσα στο έργο του σκηνοθέτη, εκπορευόμενες πάντα από ένα κέντρο, αυτό το προσμέτρητου βάθους. Η Έρικα Φιουσερ-Λίχτε, στον πρόλογό της, στον τόμο Dionysus Nexai, μιλάει για τον Θέδρο Τερζόπουλου ως μια διαρκή απόπειρα να δελεάσει τον Θεό να επιστρέψει από την εξορία του και για το Διονυσιακό ως μια ιδιαίτερη χρήση του σώματος που οδήγησε σε μια νέα φόρμα βασισμένο στο μοτίβο του διαμελισμού, της αποκατάστασης και της αναγέννησης του σώματος του ηθοποιού. Ταυτόχρονα, το Διονυσιακό προβάλλει ως η αρχή της μεταμόρφωσης, της υπέρβασης και της διάπλευσης των συνόρων και της επαφής με τον θάνατο. Το Διονυσιακό είναι το έναο γίγνεσθε και μεταμόρφωση, όπως υπογραμμίζει η Πινελόπη Χατζηδημητρίου σε πρόσφατο άρθρο της. Είναι επίσης το βίωμα, η ηθική και η αισθητική αυτού του περάσματος, θα έλεγα, και η θαραλέα κατάφραση του κενού, του αδιανόητου και του μη αναπαραστάσιμου που ενέχει η αποφασισμένη εμπειρία τους. Είναι η αέναη ταλάντευση ανάμεσα στην οθήνη και τη λύτρωση που ορίζει την τραγική εμπειρία όπως την περιέγραψε η σκέψη του Νίτσε.
Ίσως αυτό να βρίσκει την αποτύπωσή του στη χορογραφία του τέλους, εκεί από άλλες παραστάσεις του Τερζόπουλου, όπως η ελληνοτουρκική παραγωγή των Περσών του 2006. Το πέταγμα του σώματος του κάθε ηθοποιού που λαμβάνει η χώρα ως εμπειρία ατομική και ταυτόχρονα κοινή, συνιστά μια πάλη με τη μάζα της σωματικής ύλης και μια οδυνηρή κατάφαση της ήττας του στη μάχη με τη βαρύτητα και με την ανθρώπινη περατότητα. Το σώμα προσπαθεί να βγει από το σώμα, να βγει ο πυρήνας, λέει χαρακτηριστικά ο σκηνοθέτης. Πρόκειται για ένα άνοιγμα στο άγνωστο και το αόρατο και την κατάφαση της αδυναμίας αυτής της γνώσης, για το αποφασισμένο βλέμμα στο έρευός της, την ανάκληση, την επίκληση και την επιτέλεσή της. Και ίσως γι' αυτό το πρότυπο για τον Τερζόπουλο αυτής της διονυσιακής συνθήκης παραμένει το μπεκετικό νανούρισμα και ο τρόπος με τον οποίο η Σοφία Μιχοπούλου, ιδρυτικό μέλος του θεάτρου, που πρόσφατα έφυγε από τη ζωή, η θρυλική αγάπη των Βακχών, ο Δάριος των Περσών, η Ευρώπη των Επιγόνων, φέρνει το μέσα έξω στο μπεκετικό νανούρισμα, μέσα από τη σπηλιά, μέσα από τα σπλάχνα, μέσα από τα ερεύη του Άδη. Ο Κωνσταντίνος Αρβανιτάκης θα περιγράψει το θέατρο του Τερζόπουλου προτάσσοντας την έννοια του κενού και του μη αναπαραστάσιμου ως μια εκδοχή της αναμέτρησης με το αδύνατο. Σε αυτή την επικράτεια, όχι του αόρατου, αλλά του έως τώρα ίσως αδύνατου να ειδωθεί, ο Τερζόπουλος έχει συμπεριλάβει ως το επέκεινα του κόσμου και του θεάτρου των φαινομενικοτήτων τις δονήσεις και τις ακτίνες που ορίζουν την οντολογία της ύλης και το αέναο πέρασμα ανάμεσα στην αδράνεια της μάζας και τη ροή της ενέργειας. Τα άδυτα του σύγχρονου Άδη. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε εμείς πολύ. Δεν ξέρω αν έχουμε τώρα τη δυνατότητα να...
射中了猎物，多么痛苦啊！要说真实的语言，真辛苦啊！这苦恼使我烦恼，一开始就使我惊恐了。一个杀了男人的女人，我该叫她做什么可恨的？一条两头蛇，我在石洞里的死哭了，谁惹的害虫？一个狂暴的，我母亲，一个向着亲人们杀气的母亲，这个多么大的名字！刚才是怎样欢呼，像在战斗机会的敌人一样。是用家人平安归来而庆幸，这些事不可平静，真的是这样，怎么不是该发生就一定会发生？一定你就会亲眼看见，就会怜悯我，说我是不太可靠的冤孽者。我说。你将会看见阿伽门农死去。Αρπαστικό αυτό που είδαμε, αλλά και αυτό που ακούσαμε όπως πάντα σχετίζεται με τον Τερζόπουλο. Βλέπω το πρόγραμμα, δυστυχώς δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο. Γι' αυτό, αν υπάρχουν ερωτήσεις από τη μεριά του ακροατηρίου μας, μπορούμε να τις διατυπώσουμε τώρα, είτε στο chat, είτε σηκώντας το χεράκι για τους πιο θαραλέους και να την ακούσουμε ζωντανά, την ερώτησή σας. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Θα μου επιτρέψετε τότε εγώ να κάνω μια ερώτηση όσο προετοιμάζεται ίσως κάποιος από το ακροατήριο. Βλέποντας μια παράσταση του Τερζόπουλου στην Ιαπωνία. Αυτό είναι κάτι. Γιατί ο Τερζόπουλος, πιστεύω ότι στο θέατρό του, κάποια από τα γονίδια του θεάτρου του είναι εξ Ανατολών. Έτσι, και μοιάζει λίγο σαν να επιστρέφει. Φιλτραρισμένο την ιδιοσυγκρασία του, αλλά νιώθει κανείς, έτσι δεν είναι? Το νιώσετε και εσείς αυτό? Φυσικά υπάρχει ως γεννητικό στοιχείο στη φόρμα του Τερζόπουλου αυτό. Παρόλα αυτά, ο στόχος του δεν είναι απλώς η διασταύρωση ως εξωτερική αναφορά. Οποιοδήποτε στοιχείο υπάρχει από τον ένα στον άλλο πολιτισμό δεν είναι εξωγενής αναφορά για κάτι που αναζητά εκ των έσω, κάτι που αναδύεται από το σημείο διατομής των πολιτισμών. Μάλιστα. Κάτι που έχει αναλύσει ο Δημήτρης Τσατσούλης υπό τον όρο υπερπολιτισμικότητα, το άνοιγμα σε μια οικουμενικότητα που φύγεται ακριβώς εκεί στο βάθος. Λοιπόν, δεν είναι πολυπολιτισμικό το θέατρο του Τερζόπουλου, είναι υπερπολιτισμικό, είναι κάτι πιο βαθιά που ενώνει. Νομίζω ότι αυτός ο όρος λέει πάρα πολλά. Οπότε έχει πολύ ενδιαφέρον και για τη έννοια της πολυπολιτισμικότητας, που δεν είναι κάτι το οποίο υπηρετεί το θέατρο του Τερζόπουλου, μάλλον στην αντίθετη μεριά βρίσκεται. Στο να βρούμε τις διαφορές, τις ομοιότητες, την κοινή ρίζα αυτών των πολιτισμών, έτσι, ώστε να κινηθούμε σε αυτό το επίπεδο και όχι στην, πώς να το πούμε, όχι στη μίξη των πολιτισμών, αλλά στην κατανόηση της βαθιάς ρίζας που τους φέρνει τώρα ένα και ακριβώς και το θέατρο του Τερζόπουλου, αν έχει αυτή την διάσταση την παγκόσμια, εάν συνδιαλέγεται με αυτόν τον τρόπο, συναντάται με τους άλλους πολιτισμούς, είναι πρώτα απ' όλα γιατί στέκεται πολύ βαθιά στις ρίζες, τις έχει ανασκάψει, τις δικές του και με αφετηρία αυτό συναντιέται. Η βάση ούτως ή άλλως της μεθόδου ξεκινά από τα δρόμενα, τα διονυσιακά και τα δρόμενα σενάρια της Βόρειας Ελλάδας. Αυτή είναι η αρχή.
Και να πως ανοίγεις κάποιος ένα λαγούμι και ξεκινάει από εκεί και φτάνει στην Ιαπωνία. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στην Ιαπωνία. Στην Κίνα. Λοιπόν, θέλετε κάτι να ρωτήσετε? Στο μικροτήριο, δεν βλέπω κάτι στο chat, ούτε κάτι, κάποιο χεράκι εδώ, δεν διακρίνω κάτι τέτοιο. Ωραία, τότε, προφανώς έχετε, πώς να το πούμε, η διατύπωση ήταν τέτοια που δεν αφήνει κανένα κενό και κανένα περιθώριο ερώτησης. Ναι, ο κύριος Μαυρομούστακος, ίσως, δεν ξέρω κάτι. Όχι, ήταν συμπτωματικό αυτό που είδα. Πολύ ωραία. Δεν θα ήθελα να πω κάτι. Νομίζω ότι είναι πολύ ενδιαφέρον το εισήγηση της Λυκιώτη. Νομίζω ότι με τον Φρέδο Τερζόπουλου θα επανέλθουμε και θα συζητήσουμε αρκετές φορές. Εγώ αυτή την φορά δεν την γνώρισα και ήταν νομίζω πολύ ενδιαφέρον το ότι μπορέσαμε να πούμε έστω μερικά αποσπάσματα. Είναι υλικό από πρόβα να διευκρινίσω. Ορίστε. Είναι υλικό από γενική πρόβα να διευκρινίσω επί τη ευκαιρία, αυτό που είδαμε. Ναι, okay. Πάντως είναι πολύ ενδιαφέρουσα η παράσταση. Εγώ δεν είχα καθόλου υπόψη. Και χαίρομαι πολύ που την ανακαλύπτουμε χάρη στην Ολυμπία. Και νομίζω ότι τώρα αυτό που ανοίγει και αυτή η παράσταση, μάλλον επαναφέρει στη συζήτηση αυτό το πολύ μεγάλο θέμα της χωρικότητας, το οποίο νομίζω ότι θα πρέπει να μας απασχολήσει και με άλλες ευκαιρίες. Έξοχα. Πολύ ωραία. Ωραία, σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γλυκιώτη. Ήταν ένα πολύ πραγματικά συναρπαστικό τέλος της πολύ πλούσιας συγκομιδής ημέρας μας. Σας ευχαριστούμε και εσάς πολύ που συμμετείχατε στην προσπάθειά μας και συνεχίζουμε τις επόμενες μέρες. Γι' αυτό παραμείνετε συντονισμένοι, παρακαλώ. Καλή νύχτα από μας, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε και εδώ είμαστε πάλι αύριο. Γεια σας.